Θα πούμε εντάχει λίγο αυτά που είχαμε πει στο πρώτο. Το 2 ώρο που είχαμε κάνει. Δηλαδή τι. Όλα είναι ενέργεια. Υπάρχει κάποιος που δεν το πιστεύει αυτό? Πιστεύεις ότι το ξέρεις δηλαδή? Είναι αποδειγμένο. Το ξέρεις? Έχετε συστηθεί? Ξεκίνα. Γιώργος. Γιώτα. Διονύσης. Οι φίλοι μας φωνάζουν Γεωργιό. Διονύσης. Στους υπόλοιπους, δεν γνωριστείτε. Παναγιώτης. Ελένα, Άννα, Γιώργος. Στέλλα, Στάνα, Κανάρης. Νανα. Είναι στην Ακαδημία οι δεσποινείς. Μου ήρθε η κυρία και έχει γίνει δεσποινής, γιατί στο λέω γιατί μου έχει κάνει μαυλάκια. Όλα είναι ενέργεια. Εφόσον όλα είναι ενέργεια, στην πραγματικότητα ζούμε σε μία σούπα. Αυτό, οτιδήποτε υπάρχει, σε υποατομικό επίπεδο, είναι ενέργεια. Είμαστε το ίδιο. Θέλω λοιπόν να κλείσετε λίγο τα μάτια και να σκεφτείτε ότι είσαστε μέσα σε ένα βάζο. Που μέσα αυτό το βάζο περιέχει όλο τον κόσμο σας, το δικό σας κόσμο. Μπορείτε να βιώσετε έτσι την ενότητα σαν ενεργειακά όντα. Ανοίξτε τα μάτια. Αυτή η σούπα λοιπόν της ενέργειας που είμαι και εγώ μέσα, μπορεί εδώ να είναι αέρας, εδώ να είναι πιο στερεό, εκεί γυάλινο, έρχεται σε μένα ή φεύγει ανάλογα με το πώς εγώ νιώθω. Δηλαδή, ο κάθε άνθρωπος, ανάλογα τη συναισθηματική κατάσταση που είναι, νιώθει καλά ή δεν νιώθει καλά. Είναι δηλαδή αναμένος ή είναι σβηστός. Είμαστε τα θηλαστικά και περισσότερο άνθρωπος, τα όντα τα οποία μπορούμε να αυξομειώσουμε αυτό που νιώθουμε. Γιατί το ξύλο έχει μια σταθερή συχνότητα. Αυτή είναι. Δεν μπορεί να αλλάξει. Δεν νιώθει, άρα δεν μπορεί να αλλάξει το ενεργειακό του πεδίο. Εσείς που νιώθετε μπορείτε. Ένα απλό. Πάμε πίσω όλοι τους ώμους. Και εδώ θα ακούσεις γιατί. Πίσω οι ώμοι, πίσω οι ώμοι, πίσω οι ώμοι, πίσω οι ώμοι. Νιώθετε λίγο καλύτερα από ότι έτσι. Το NLP λοιπόν, όπως σας είπα και την προηγούμενη φορά, τι λέει, και εδώ εξηγείται το σταύρωμα των χεριών, ότι για κάθε στάση του σώματος που έχει ο κάθε άνθρωπος, νιώθει ένα συγκεκριμένο συναίσθημα. Και είναι ίδιο για όλους. Όποιος κάτσει στη στάση που έχεις, όποιος αναπνεύσει σαν εσένα, θα νιώσει ακριβώς το ίδιο πράγμα. Αυτό είναι καταπληκτικό γιατί. Γιατί μπορώ με μία απλή παρατήρηση του πώς στέκομαι να αλλάξω άμεσα σε χρόνο μηδενικό σχεδόν τα συναισθήματά μου. Δεν μπορείτε. Πίσω. Για καθίστε τώρα μπροστά έτσι. Έτσι. Κάτι άλλαξε. Για εννοήσαστε έτσι, σκεφτείτε κάτι χαρούμενο. Δυσκολό. Μιζέρια. Όρκα μιζέρια, έτσι το λέει. Λοιπόν, έτσι ο λαός με τη σοφία που το διακρίνει λέει ότι μη σταυρώνετε τα χέρια σας, σταυρώνετε την τύχη σας. Γιατί σήμερα θα μάθετε και κάτι άλλο. Αυτό που νιώθετε στο τώρα είναι αυτό που δημιουργεί το αύριό σας. Τώρα, όλοι έχουμε φαντασία. Τι χρησιμοποιούμε? Πόσο συχνά χρησιμοποιείς τη φαντασία σου? Καθημερινά. Καθημερινά. Τι είσαι, ποιητής? Ναι. Πόσο συχνά χρησιμοποιείς? Όχι πολύ συχνά. Όχι. Εσύ ξέρεις. Καθημερινά. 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 Δηλαδή τι κάνεις με τη φαντασία σου? Πού τη χρησιμοποιείς καθημερινά? Πες μου ένα παράδειγμα. Ένα παράδειγμα. Άστο. Μήπως το είχες. Να είναι καθαρό το σπίτι μου, ας πούμε. Και αυτή είναι και μια σκέψη. Η κάθε σκέψη με φαντασία. Χρησιμοποιείς για καλό ή για κακό?
Ωραία. Αυτό το θαυμάσιο εργαλείο που έχουμε και λέγεται φαντασία είναι αυτό που μας βοηθάει να δημιουργήσουμε ή να καταστρέψουμε τη ζωή μας. Σύμφωνα με τα όνειρά μας. Γιατί η φαντασία, οι εσωτερικές αισθήσεις δηλαδή, είναι 29, γράψτε το, όσοι δεν το γνωρίζετε, 29 φορές πιο δυνατή από τη λογική και από τη δύναμη της θέλησης. Έχει προσπαθήσει κάποιος από εσάς με τη δύναμη της θέλησης να αλλάξει κάτι στο μέλλον? Το αλλάξατε? Τι? Ναι. Ναι, πες μου τι είναι αυτό που άλλαξες. Αν μπορείς και θέλεις. Να σας μιλήσω για πολύ πρόσφατα. Ναι, ναι, βέβαια. Ήθελα να πάρω αναρωτική άδεια και την πήρα. Για να γλιτώσω κάτι. Όταν λέω μακροπρόθεσμα στη δύναμη της θέλησης, εννοώ όχι το να αγοράσω κάτι, να πάρω κάτι, αλλά να αλλάξω κάτι στη ζωή μου. Να γίνω κάτι. Να γίνω κάτι. Το έχετε κάνει? Και άλλαξε? Τα κατάφερες κι εσύ? Χρησιμοποίησες φαντασία. Χωρίς να χρησιμοποιήσετε τη φαντασία σας. Δηλαδή μόνο με τη δύναμη της θέλησης. Γιατί μην ξεχνάτε ότι μάθαμε μεγαλώνοντας ότι η φαντασία δεν είναι και πολύ καλό πράγμα. Αυτό δεν μάθαμε. Ότι μην είσαι φαντασμένος, μην το μυαλό σου τρέχει μακριά, η ζωή είναι εδώ. Πρέπει να βρεις να φας, πρέπει να πας να σπουδάσεις, πρέπει. Και αυτό έχει ψαλιδίσει τη φαντασία μας. Αυτή είναι η ερώτηση. Ότι χρησιμοποιείτε μια ψαλιδισμένη φαντασία έτσι όπως διαμορφώθηκε όπως μεγαλώνατε ή τη χρησιμοποιείτε δυναμικά? Τη χρησιμοποιείτε δυναμικά. Εκεί είναι το θέμα. Ωραία. Είμαι κάνω έχω. Σας πηγαίνω λίγο περιμετρικά για να επικεντρωθούμε στο στόχο. Είμαι κάνω έχω. Ποιος γνωρίζει τη διαδικασία του είμαι κάνω έχω? Λέγε. Ότι πρέπει να είμαι καλά, να αισθάνομαι καλά, Ναι. να κάνω αυτό που πρέπει και να έχω αυτό που θέλω. Αυτό που θέλω. Περιφραστικά είναι. Ωραία, για να ξυπνήσουμε λίγο, για σηκώθείτε. Κάντε μια βόλτα γύρω από τον εαυτό σας, Αριστερός ή δεξιός? όπως θέλετε. Και μετά ο ένας να κάνει μασάζ στην πλάτη του αλουνού. Έτσι να ξυπνήσουμε. Γιατί καφεδάκι ακόμα δεν είδαμε εδώ μέσα. Να. Έτσι. Έτσι, για να ξυπνήσουμε. Περίμενε, παραπονιάρι. Στροφή 180 μοιρών. Όλοι τώρα το κάνουμε. Ωραία. Έτσι, δυνατά να ξυπνήσουν οι μυς. Ξαναγυρίστε. Πολύ ωραία. Δεν θέλω να πάρω πλάτη. Πολύ ωραία. Καθίστε. Είμαι κάνω έχω λοιπόν. Ο περισσότερος κόσμος, και δεν νομίζω να διαφωνήσετε σε αυτό, προσπαθεί να μαζέψει χρήματα με τον έναν ή τον άλλο τρόπο, να αγοράσει πράγματα, δηλαδή σπίτια, αυτοκίνητα, να δημιουργήσει σχέσεις, με απότερο σκοπό τι? Να νιώσει. Όλοι οι άνθρωποι ή θα κάθονται, ή θα είναι όρθιοι, ή θα περπατάνε, ή θα είναι ξαπλωμένοι. Υπάρχει καμιά άλλη στάση που δεν ξέρω, δεν την έχω μάθει ακόμα? Πετάνε. Μπορούν να κάνουν ελεύθερη πτώση. Και μπορεί να κάνουν ελεύθερη πτώση, βεβαίως. Τι είναι αυτό που διαφοροποιεί τη ζωή του ενός από τον άλλον, από τη ζωή του άλλου? Τι είναι αυτό που διαφοροποιεί τη δικιά μου ζωή πριν 5 χρόνια, τώρα ή σε 10 που φαντάζομαι? Η στάση? Έχει Το συναίσθημα, αυτό που νιώθω. Όλοι έχετε περάσει δύσκολες καταστάσεις στο παρελθόν. Αυτό που σας έχει μείνει τώρα ποιο είναι? Το τι περάσατε ή πώς νιώθατε τότε που το περνάγατε? Το συναίσθημα. Αυτό το οποίο αλλάζει μέσα μου και καθορίζει τη ζωή μου, καθορίζει το τώρα μου, το πώς νιώθω τώρα, το τι θα δημιουργήσω αύριο, είναι αυτό που νιώθω. Δεν είναι η στάση, γιατί άμα ήταν μια τέτοια στάση θα καθόμουν έτσι και θα ήταν όλα τέλεια. Αυτό που νιώθω.
Το είμαι κάνω έχω λοιπόν δεν είναι τίποτα άλλο παρά το είμαι είναι ο σπόρος, είμαι καρπούζι. Είναι το πρόσφυλό μου. Παράδειγμα. Άρα είμαι ένας σπόρος καρπουζιού. Εάν με φυτέψει εμένα, σαν σπόρο, τι θα βγάλω? Ένα καρπούζι. Τι άλλο? Έτσι λοιπόν η κάθε σκέψη που έχετε μέσα, η κάθε πεποίθηση, και θα πούμε τι είναι πεποίθηση, στην πραγματικότητα είναι ένας καρπουζόσπορος, ο οποίος είμαι ο σπόρος. Κάνω τι χρειάζεται. Αν είμαι σπόρος, τι θα κάνω? Θα βγάλω ένα σταράκι. Για να έχω τι? Ένα καρπούζι. Η σειρά λοιπόν της δημιουργίας είναι είμαι, κάνω, έχω. Όλες οι αλλαγές που θα κάνουμε σήμερα θα είναι στο είμαι. Και όποτε πραγματικά έχετε κάνει αλλαγές στη ζωή σας, αυτές ήταν στο είμαι. Είμαι. Όλοι έχετε μια ταμπέλα εδώ. Κάποιοι έχουν κάποια δυσάρεστη ταμπέλα. Δηλαδή με κακοποιήσανε μικρό. Τώρα έχουν περάσει 50 χρόνια, έχουν κακοποιήσει και εγώ λέω με κακοποιήσανε. Είναι η ταμπέλα που έχω. Ή έχω μια ταμπέλα δεν αξίζω. Ή έχω μια ταμπέλα είμαι γαμάτος. Δεν έχει σημασία τι, αλλά έχω μια ταμπέλα εδώ. Σκεφτείτε έναν άνθρωπο που δεν έχει ταμπέλα. Το χειρότερο μπορεί να του τύχει είναι. Ποιος είμαι, πού πάω, τι κάνω. Τρελαίνεται στην πραγματικότητα. Είμαι, κάνω, έχω λοιπόν. Και αυτό το είμαι που σήμερα έχετε, που ήρθατε εδώ το πρωί, θα είναι αλλαγμένο από το είμαι που θα έχετε όταν φύγετε. Είμαστε σύμφωνοι γι' αυτό? Έχει κάποιος αντίρρηση να του αλλάξουμε λίγο το είμαι? Αυτό φαίνεται πολύ εύκολα από ανθρώπους, θα μιλήσω για το οικονομικό κομμάτι που είναι οφθαλμοφανές, είναι χειροπιαστό. Που κερδίσανε χρήματα από κληρονομιές, από λαχεία, από και σε έρευνα που έγινε, ύστερα από 15 χρόνια, αυτοί είχαν χάσει. Το 93% τα είχαν χάσει. Όχι 93%, το 87% είχαν χάσει όλα αυτά τα χρήματα που είχαν κερδίσει ή τους είχαν δώσει. Εάν η έρευνα πήγαινε άλλα 15 χρόνια, θα ήταν το 100%. Γιατί? Γιατί άσχετο με το πόσα χρήματα μπορεί εγώ να έχω, όταν είμαι φτωχός εδώ, έχετε ακούσει που λένε, είναι φτωχοί εδώ. Τι σημαίνει είμαι φτωχός εδώ? Στην ιδέα ότι είσαι φτωχός. Το είμαι μου έχει ένα σπόρο φτώχειας, τόσο. Θα κάνω λοιπόν ό,τι χρειάζεται, αυτόματα. Σήμερα θα μάθετε πως η ζωή σας μπορεί να μπει στον αυτόματο πιλότο, αλλά που θα σας πάει στη σωστή πορεία. Γιατί πάλι την έχετε βάλει στον αυτόματο πιλότο, αλλά σας πηγαίνει εκεί που δεν θέλετε. Έτσι λοιπόν, το είμαι, οι άνθρωποι λοιπόν αυτοί χάσαν τα χρήματα γιατί ήταν φτωχοί και έτσι κάναν ό,τι χρειάζεται, άσχετο από το πόσα χρήματα είχαν. Άλλος έπαιζε στα χαρτιά, άλλος έπλεξε με γυναίκες, άλλος του τα φάγανε, άλλος αρρώστησε και τα έδωσε όλα για να γίνει καλά. Αλλουνού το παιδί δεν έχει σημασία τι, το σύμπαν έχει πολύ φαντασία για να μας δώσει και εμάς τόση. Έκανε λοιπόν ό,τι χρειάζεται για να έχει τι, αυτό που ήταν. Σας θυμίζει κάτι αυτό από τη ζωή σας? Το είμαι, κάνω, έχω. Αυτό είναι. Αν δεν αλλάξω το είμαι, και γι' αυτό σας είπα ότι ο περισσότερος κόσμος κοιτάει τον απέναντί του που είναι ευτυχισμένος και λέει τι έχει αυτός? Ωραία, έχει ένα ωραίο διαμέρισμα, έχει ένα ωραίο σπίτι, έχει μια ωραία γυναίκα, έχει δύο παιδιά. Και λέει, εάν κάνω όλα αυτά κι εγώ, θα γίνω ευτυχισμένος. Από τη μέχρι τώρα εμπειρία σας, έχει γίνει κανένας ευτυχισμένος έτσι? Είτε από τον εαυτό σας, κρίνοντας, είτε από άλλους. Όχι, δεν γίνεται αυτό. Το κενό μέσα μου, το είμαι μου δηλαδή, δεν μπορεί να γεμίσει από το κάνω και έχω. Όσα να κάνω και όσα να έχω. Γι' αυτό λοιπόν είναι σημαντικό και σήμερα θα το κάνουμε να αλλάξουμε αυτό το είμαι. Είπαμε λοιπόν ότι η φαντασία είναι 29 φορές πιο δυνατή από τη λογική και τις δύναμεις της θέλησης. Τώρα λοιπόν θα κάνουμε ένα νευροσυσχετισμό. Δεν θα σας πω ακόμα τι είναι νευροσυσχετισμός όσοι δεν ξέρετε. Που έχει να κάνει με τη δύναμη. Όσες φορές σταματήσατε σε ένα εμπόδιο, όσες φορές δεν κάνατε αυτά που θέλατε, γιατί συνέβη στη ζωή σας? Υπήρχε ένας φόβος. Ο φόβος τι με κάνει να νιώθω? Αδύναμος. Αυτό δεν με κάνει.
Εδώ έχω τη φύση που μου έχει πάει λίγο κόντρα. Δηλαδή, όταν γεννηθήκαμε, είμαστε μικροί, δεν μπορούσαμε να κάνουμε τίποτα. Ούτε να φάμε, το μόνο που μπορούσαμε να κάνουμε είναι να κλαίμε και να αρχίσουμε. Τίποτα άλλο. Όλα τα υπόλοιπα ζητούσαμε βοήθεια. Αυτή λοιπόν η ανημποριά, η αδυναμία είναι χαραγμένη μέσα μας βαθιά στο υποσυνείδητο. Και ενώ εμείς μεγαλώνουμε και ομορφαίνουμε, αυτή η εικόνα, αν δεν την αλλάξουμε εμείς, δεν αλλάζει. Και έτσι μπορεί να έχω γίνει ένας πανύψηλος, πανέμορφος, αλλά μέσα μου να είμαι ένα παιδάκι 5 χρονών φοβισμένο. Έχετε συναντήσει τέτοιους ανθρώπους. Αυτό λοιπόν το φόβο θα το σπάσουμε τώρα. Και αμέσως μετά θα λυγίσετε, γιατί σας θέλω με το συναίσθημα της δύναμης να πάρετε όλη τη γνώση που θα πούμε εδώ, γιατί δεν ξέρω αν το ξέρετε, αλλά όταν παίρνω μια γνώση, έχω ένα συναίσθημα. Δηλαδή, μαθαίνεις κάτι και είσαι σε καλή κατάσταση, σε κορυφαία κατάσταση. Όταν πας να το βγάλεις, βγαίνει ακριβώς με το ίδιο συναίσθημα. Αυτός είναι ο λόγος που όταν πάμε να βγάλουμε τη γνώση που πήραμε από τα σχολεία, πώς βγαίνει? Με το ίδιο συναίσθημα που είχαμε στα σχολεία. Δηλαδή βαριόμαστε, είχαμε την προσοχή μας αλλού, γι' αυτό δεν μας πιάνει. Σηκωθείτε λοιπόν όρθιοι. Θέλω να σκεφτείτε μια στιγμή που στη ζωή σας νιώσατε δυνατή. Δεν με ενδιαφέρει αν είναι πραγματικός λόγος ή φανταστικός, αλλά που νιώθατε τεράστιοι. Ρικές. Ρικές. Δεν με πειράζει τι θα είναι. Μπορεί να ζουν και στην ηλικία των 8 χρονών. Ρικές. Ναι. Βρήκαμε όλοι. Έχεις βρει εσύ? Όλοι. Πολύ ωραία. Κλείστε τα. Όταν σας πω, ενώστε τη γροθιά σας, το κάναμε την προηγούμενη φορά. Το χρησιμοποιήσατε, το χρησιμοποίησες, είδε τι αφορά. Πού να δεις τώρα τι θα γίνει. Λοιπόν, κλείστε τα μάτια. Φέρτε με τη φαντασία στο μυαλό σας με τις εσωτερικές αισθήσεις. Αυτό σημαίνει φαντασία. Φαντασία είναι ακριβώς οι ίδιες αισθήσεις που έχω έξω μου, τις έχω και μέσα μου. Υπάρχει η εσωτερική όραση και η εξωτερική. Η εσωτερική ακοή και η εξωτερική. Φέρτε λοιπόν στην οθόνη του μυαλού σας αυτή τη στιγμή που νιώθατε δυνατή. Μην πείτε τι ήταν αυτό. Το φέρατε όλοι. Δυνατά, ναι. Ναι! Ναι! Πολύ ωραία. Διπλασιάστε τώρα το μέγεθος της εικόνας. Αρχίστε να ακούτε τα λόγια που σας λέγανε ή λέγατε σε αυτή την κατάσταση της δύναμης. Διπλασιάστε την ένταση των χρωμάτων, την ευκρίνεια της εικόνας και ξαναδιπλασιάστε. Το κάνατε? Ναι! Νιώθετε τη δύναμή σας? Δεν άκουσα? Πολύ ωραία. Σφίξτε το χέρι τώρα και πείτε 3 φορές δυνατά. Ναι, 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 με σφιχτό. Σφιχτό το χέρι, κλειστά τα μάτια, δεν δουλεύουν αλλιώς. Σφιχτό το χέρι, έτσι, έτσι, σφιχτό, πολύ ωραία. Ανοίξτε τα μάτια. Να δείτε. Πού το χρησιμοποίησες, πού ένιωσες να κολώνεις και έφυγες μπροστά. Με το ναι. Πώς το βίωσες? Ναι, πολύ ωραία. Πολύ δυνατά. Πολύ δυνατά. Τα συναισθήματα λοιπόν είναι δικά μας. Τα συναισθήματα... Θα σε κάνω εδώ. Γιατί δεν θα φύγω. Τα συναισθήματα είναι δικά μας. Μέχρι τώρα πιθανό να πιστεύατε ότι περισσότερο στις σχέσεις ότι εσύ με κάνεις και σ' αγαπάω. Ή εσύ μου δίνεις αγάπη, ή εσύ μου δίνεις χαρά. Ότι κάτι μου δίνουν οι απ' έξω. Εάν χτύπα ξύλο, ξύλο είναι αυτό. Φύγω! Σήμερα από εδώ. Για ένα πολύ μακρινό ταξίδι. Θα μείνει κάποιο από τα προβλήματά μου εδώ, τα δικά μου προβλήματα? Όχι. Κανένα. Εγώ είμαι ο δημιουργός όλων αυτών των προβλημάτων. Ή, όχι μόνο προβλημάτων, και των χαρών της ζωής. Εφόσον εγώ είμαι ο δημιουργός, έχετε ακούσει ποτέ το δημιούργημα να είναι ανώτερο από το δημιουργό, από μένα δηλαδή? Όχι. Οτιδήποτε σας έχει συμβεί στη ζωή το έχετε ξεπεράσει. Έτσι θα ξεπεράσετε και τα επόμενα. Με τον ίδιο ακριβώς τρόπο. Λοιπόν, θέλω το πρώτο δυνατό ζευγάρι. Να μπαίνουμε σιγά
σιγά σιγά. Ποιος θα σηκωθεί? Όλοι θα το κάνετε, δεν θα γλιτώσετε. Λοιπόν, ποιος θέλει να το κάνει πρώτα μαζί μου? Δύο χρειάζονται για να λυγίσει μια βέργα. Δύο. Λοιπόν, λίγο μουσικούλα. Εσείς οι δύο? Τέλεια. Λοιπόν, τι πιστεύετε ότι μπορεί να τη λυγίσει αυτή τη βέργα? Με σένα ναι. Με μένα ναι, δεν θα το κάνουμε μαζί? Δεν πειράζει. Το έκανα με το κουτάλι. Ναι. Λοιπόν, εδώ επειδή είναι κομμένη, έχει δηλαδή από εδώ ή από εκεί, από εδώ μάλλον, βλέπετε έχει κάτι γρεζάκια, γι' αυτό βάζουμε κάπου πετσέτα, δεν είναι τίποτα άλλο. Κράτα εσύ, εδώ παραέχει. Θες το φτιάξω να μην σε τσιμπάει θέλω, καταλαβαίνεις. Από εδώ είναι πιο καθαρό. Έλα και σε. Αυτή είναι μια βιωματική άσκηση. Δηλαδή, τι σημαίνει? Θέλω εδώ στο λεμουδάκι σου, στο λακάκι σου. Έλα, στο λακάκι, στο λακάκι, στο λακάκι. Θα την κρατάτε, θα την κρατάτε, μόνο θα την κρατάτε. Για να μην γλιστρήσει και Λοιπόν, τι πιστεύετε, ότι αυτή τη βέργα θα τη λυγίσετε ή όχι? Πρώτο μετράει τι πιστεύετε. Πιστεύετε ναι. Δεύτερο, θέλω σε αυτή τη βέργα να βάλετε το πρόβλημά σας. Δηλαδή, τι σήμερα θεωρούσες δύσκολο στη ζωή σου, που σε έχει καθυλώσει? Μια ιδέα, μια σκέψη, ένα πρόβλημα υγείας? Τι, δεν με ενδιαφέρει τι. Να σας πω ότι 3 συμμαθητές μου, όταν έκανα εγώ τα σεμινάρια, το γράψει στο βιβλίο, είχαν καρκίνο. Στον έναν είχαν δώσει 3 μήνες ζωή και στους άλλους από 6. Χωρίς μαλλιά, ξέρετε. Αυτός με τους 3 μήνες, στους 3 μήνες που υποτίθεται ότι θα έφευγε, όταν πήγε για εξετάσεις δεν βρήκανε ίχνος καρκίνου μέσα του, ξανά έβγαλε μαλλιά και αυτή τη στιγμή έχει παντρευτεί, έχει κάνει οικογένεια και ζει τη ζωή του. Το μυαλό μας αρρωσταίνει, το μυαλό μας κάνει καλά. Θα τα πούμε αυτά αργότερα. Θέλω λοιπόν τον ευρωσχετισμό της δύναμης πρώτα. Δύναμη. Ναι, ναι, μη σου φύγει. Δεν θέλω να σε γρατσουνίσω. Και μετά με το πάμε, απλά θα πάει ο ένας προς τον άλλο. Δεν θέλω να δείτε την πέργα, θέλω να την κρατάς για να μην γλιστρήσει. Εντάξει, το κάναμε το συνέστημα. Να μην γλιστρήσει θέλω. Κατάλαβες και σε κόψει. Και αυτό είναι το εμπόδιό σας. Και φυσικά μπορείτε. Εντάξει, με το 3. 1, 2, 3, πάμε! Πάμε, πάμε, πάμε! Ναι, ναι, μπορείς, ναι, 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 έλα, δώσε, ναι, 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 δεν μπορεί. Άσε, άσε, το κάτσω εγώ. Άσε. Λοιπόν, δεν είναι αντρικές δουλειές. Λοιπόν, το κρατάω απλά. Εντάξει, πάμε, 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 πάμε! Ένας φόβος σε κράτη. Τίποτα. Επόμενο ζευγάρι. Αυτοί που πιστεύουν ότι δεν μπορούνε, αυτοί είναι που θα βάλουν άλματα. Και θα το δείτε. Ποιος άλλος δεν μπορεί? Και εγώ δεν μπορώ. Δεν μπορείς. Εσείς οι δύο θα πάτε. Είναι κάποιος που πιστεύει ότι δεν μπορεί, εσένα θα το ξανακάνει. Ότι δεν μπορείς, πιστεύεις. Πολύ ωραία. Όσο πιο πολύ πιστεύω ότι δεν μπορώ, όταν το κάνω, γράφει μέσα μου για πάντα. Δηλαδή, τώρα εσείς που θα το κάνετε, δεν θα το καταλάβετε, αλλά κάποια στιγμή που στη ζωή σας θα κολλήσετε, ό,τι και να είναι αυτό, θα δείτε τον εαυτό σας, ενώ σε άλλες περιπτώσεις κοντοστεκότανε, τώρα να πάει μπροστά. Είναι ακριβώς αυτό το βίωμα που έχετε με την πέργα. Να σας πω ότι την έχουν χρησιμοποιήσει αυτοί όπως και τα κάνονα. Και εσύ, απλά θέλω να δω. Εδώ είναι πολύ. Πάρε εσύ το άγριο. Πάρε εσύ το άγριο. Μην το, εντάξει, θα λερωθούμε, Λοιπόν, που θέλω στο λακάκι εδώ, όχι στα κοκαλάκια. Και απλά το κρατάς. Σιγά σιγά. Εδώ. Το μαλακό, το μαλακό. Και πάλι εσείς βάζετε, κράτα το από εδώ. Θέλω απλά
να πάτε μπροστά, τίποτα άλλο. Αυτό θα, εκείνη τη στιγμή σπάτε το φόβο σας που έχετε. Ποιος είναι ο φόβος? Ότι θα σε διαπεράσει σαν αρνί. Έτσι δεν είναι? Λοιπόν, με το 3. Καλά είσαι. 1, 2, 3. Πάμε. Αυτό είναι. Αυτό είναι. Η ερώτηση λοιπόν εγώ που έχω για σένα, πόσα άλλα πράγματα στη ζωή σου νομίζεις ότι δεν μπορείς να τα κάνεις? Κράτα το αυτό. Και μπορείς. Πολλά. Σηκωθείτε όλοι τώρα. Πάρτε από μια βέργα, όσοι δεν το κάνατε. Ελάτε εδώ, όλοι. Πώς νιώθεις? Πώς νιώθεις? Μία. Πάρτε χαρτοπετσέτες από εκεί. 2. 3. Λοιπόν, δώστε τι. Σας εξήγησα και πάλι, αλλά εδώ είναι ίσιο, δεν θέλει μία φορά. Όπως την κόβουμε για τα τετράμετρη, από εδώ είναι άδεια. Εδώ είναι το άδριο, το άδριο να το δίνεις στα αγοράκια πάντα. Λοιπόν, πάλι έτσι. Ποιος άλλος, ελάτε. Εσύ έχεις κάνει βεργά? Όχι, αλλά Τι θα κάνεις, έλα και εσύ, δεν πειράζει. Έλα. Έλα εσύ, εδώ. Μην ενωθείτε, απλά επειδή είναι σκουριασμένες. Αυτό είναι σκουριά. Μία ερώτηση. Ναι. Βάζουμε κάτι. Θα βάλετε το εμπόδιο που μέχρι τώρα είχατε στη ζωή σας. Ή θα βάλετε τον ίδιο το φόβο ότι δεν μπορείτε να το κάνετε. Δεν με πειράζει τι θα βάλετε. Ή την αναβλητικότητα. Οτιδήποτε. Οτιδήποτε σας ταλαιπωρεί τώρα στη ζωή σας. Τι, εσύ γιατί κάνεις? Όλοι θέλουν να το κάνετε τώρα, μαζί. Όλοι μαζί να γεμίσει το δωμάτιο εδώ. Έλα, σήκω, μαζί θα την κάνουμε. Δεν υπάρχει περίπτωση. Έλα. Σήκω. Στο μαλακό σημείο του λαιμού. Εδώ. Δηλαδή μην πας πια από γαλάκια και τέτοια, στο λαμπάκι σου. Έλα. Χαρτοπετσέτες. Έχουμε άλλες χαρτοπετσέτες. Τελείωσα. Σήκω, εσύ θα το κάνουμε μαζί. Τι μείνανε χωρίς ζευγάρι? Ωραία. Μπράβο. Έλα. Σήκω. Θες μαζί? Όπως θέλεις. Δεν το κάναμε. Λοιπόν, εγώ εδώ το άγριο. Θα το περίμενε μωρέ σπόραση. Θέλω να το κρατάτε όλοι. Και ο λόγος είναι να μην σας βριστεί η ρίση και να έρθείτε. Οκ, αυτός είναι ο λόγος. Λοιπόν, πάρτε μια βαθιά εισπνοή. Νιώστε τη δύναμή σας. Αυτό είναι το εμπόδιο. Και με το 3 πάμε. 1, 2, 3. Πάμε. Έλα. Πάμε. Αυτό είναι. Μπράβο. Πολύ πιο εύκολο όπως το νομίζω. Παιδιά, δεν υπάρχουν δύσκολα στη ζωή. Με το μυαλό μας τα κάνουμε δύσκολα. Αυτό ήταν μέχρι να γίνει αστήρευο. Λοιπόν, άλλη μία εσύ δεν μου γλουτώνεις. Όσο δεν θες να το κάνεις, τόσο πρέπει. Άμα δεν μπορείς, δεν θα το κάνεις. Είναι 2. Α, είσαστε οι δύο, μπράβο. Έλα. Ναι, άμα θέλετε τα ισχύονετε. Τώρα μπορείτε να τις πάρετε και να τις κρεμάσετε αυτές. Όπως υπάρχει μια άλλη άσκηση που είναι ένα ξύλο που το χτυπάω. Τι. Καλά, Το χτυπάω και σπάει. Αυτό όσοι ασχολούνται με καράτε το κάνουν ύστερα από ένα χρόνο. Και το βάζουν πάνω από το τζάμι, σαν κατόρθω. Γιατί το σπάνε με τη δύναμή τους. Επειδή όλες αυτές οι βιωματικές ασκήσεις έχουν να κάνουν με τα εμπόδια που εγώ νομίζω ότι έχω, γιατί στην πραγματικότητα δεν υπάρχουν εμπόδια. Όταν εγώ δεν τους δώσω ενέργεια, αν εγώ δεν τα μεγαλώσω. Όσο αν του δω την πέργα και πω δεν γίνεται αυτό, δεν θα γίνει. Έτσι λοιπόν και στο ξύλο, μπορείτε να το κάνετε μόνοι σας αυτό, δεν βλέπω το ξύλο. Πάω δηλαδή πίσω από το ξύλο. Και αυτή όλη η ενέργειά μου που δεν εστιάζεται στο ξύλο, αποδυναμώνει το ξύλο και περνάω από μέσα. Όποτε τα εμπόδια που είχατε τα μικρύνατε με τη φαντασία σας, περάσατε από πάνω σφαίρα. Όποτε με τη φαντασία σας τα κάνατε τόσα,
μπορούσατε να περάσετε από μέσα. Λοιπόν, πάμε. Άλλες 2 χαρτοπετσέτες. Το κάνουμε μαζί. Λοιπόν, πάρε εσύ αυτό. Τώρα είσαι έτοιμη. Όταν βλέπω έναν άλλο να το κάνει, παίρνω δύναμη. Παίρνω δύναμη. Και εγώ. Λοιπόν. Στο λαμπάκι. Το κρατάς να μην γλιστρήσει. Ναι. Βαθιά αναπνοή. Μέσα σου πες το ναι, ναι και πάμε. Πάμε, έλα εσύ, έλα, μπράβο. Αυτό ήταν. Χειροκρότημα. Μπράβο. Λοιπόν, πλύντε χέρια και ερχόμαστε. Μόνο εσύ δεν το κάνεις. Θα το κάνεις. Εγώ με πρώτη καλά να το πληγήσουμε ποτέ. Όχι, δεν είναι διάλειμμα για τσιγάρο. Τώρα, πώς είμαστε εδώ? 2, 4, 6, 8, 10, 11. 10 κουτάλια έχουμε. Δεν θα τα στραβώσουμε. Εγώ θα στραβώσουμε. Πυρούνια. Λοιπόν, εδώ είναι πιο... εδώ. Δεν με πειράζει. Λοιπόν, 2, 4, 6, 8, 9. Ούτε και έτσι κάνουμε. Ούτε. Έτσι κάνουμε. Όχι, δεν πειράζει, αλλά έχεις κάποιο λόγο να θες. Όσο πιο ανοιχτά, τόσο πιο ανοιχτή είναι πιο εύκολα. Θα το πούμε λεπτομεριακά. Λοιπόν, 10, σηκωθείτε όλοι όρθιοι. Το παιχνίδι είναι ως εξής που θα παίξουμε. Γιατί περί παιχνιδιού. Για να σας αναπτύξω όλοι, πρέπει να είναι ένα λιγότερο αυτά. Θα παίξεις, θα γράψεις. Και τα ρίχνω. Λοιπόν, 2, 4, 6, 8, 9, έλα, και εσύ 10. Εδώ είναι 9 πυρούνια. Θέλω γυρίζετε γύρω-γύρω έτσι και μόλις που πάμε, σκύβετε και παίρνετε ένα πυρούνι. Αυτός που θα μείνει χωρίς πυρούνι έχασε. Βγαίνει από το παιχνίδι. Και συνεχίζουμε. Ο σκοπός του παιχνιδιού είναι να κερδίσει εκείνος που τελευταίος όταν έχουν μείνει 2 θα κρατήσει, θα πιάσει το πυρούνι. Οκ. Πώς τελικά είσαστε? 2, 4, 6, 8, 10, 11. 2, 4, 6, 8, 9, άλλο ένα. Άλλο ένα. Γύρω-γύρω. Βάζω μουσική. Γυρίζετε γύρω-γύρω και μόλις πω πάμε, το πιάνετε. Πάμε γύρω-γύρω. Όλοι να χωρέσετε. Γύρω-γύρω. Όποιος δεν πάρει πυρούνι βγαίνει από το παιχνίδι. Πάμε. Τώρα πάρετε. Ποιος έβλεπε. Έξω. Δώστε μου ένα πυρούνι. Ξαναπούστε τα κάτω. Γύρω-γύρω πάλι. Γύρω-γύρω. Θέλετε να νικήσετε, δεν θέλετε? Ναι! Πού είναι ο ενθουσιασμός σας? Γύρω-γύρω. Πάμε. Τώρα! Έχασα. Από εκεί. Όχι, για να μην... Πάμε, αφήστε τα κάτω. Αφήστε τα κάτω. Γύρω-γύρω, χορεύουμε. Γύρω-γύρω, χορεύουμε, ανεβάζουμε την ενέργεια. Τώρα! Ποιος? Εσύ, από εδώ, έλα. Έλα από εδώ. Γύρω-γύρω. Τόδος. Μην βλέπετε, βγάλετε το πυρούνι από την τέχνη. Γύρω-γύρω. Τώρα! Εγώ
Μπέλιασα. Δεν προσπάθησα καν. Πάμε! Γύρω, λιγοστεύουν τα πυρούνια. Ναι, βέβαια βγαίνει. Τώρα! Ποιος δεν, εσύ, έξω. Τώρα! Έλα, τελειάτος τώρα. Για να δούμε το Σανίδης. Πάμε γύρω. Τώρα! Ξανά, γιατί πήρε δύο. Όχι, εσύ που είσαστε, γιατί πήρε δύο. Πόσα είναι, παιδιά, κάτι 4. Εσύ πότε έχασες τώρα? Τώρα! Τι έγινε? Δεν παίρνω να το πιάσω τώρα. Ωραίος είναι. Το πιάνουμε όποτε θέλουμε. Γύρω, για να δούμε ποιος θα νικήσει. Κοιτάξτε λίγο όλους. Εκεί από πάνω είναι όλοι. Τώρα! Να σου πω ότι δεν θα το διαβάσω και το πέρα. Το κράτησε. Έμαστε, δύο όπλες πριν με το πυρούλι. Λοιπόν, δύο. Πάμε, το πήρα μέσα από τα χέρια. Κοιτάξτε τους. Πεποίθηση λοιπόν είναι οτιδήποτε εγώ πιστεύω. Η πίστη κοινή βουνά. Τι σημαίνει για σας πίστη? Πίστη, τι σημαίνει για σένα πίστη? Πίστη. Ναι. Τώρα πίστος έχει. Να πω ορθολογιστή. Ναι. Τα ψάχνω μέσα από περίεργο ορθολογισμό. Πρέπει από όπου θες ψάξτα. Επειδή ξέρω ότι στηρίζεται στην ετυμολογία της λέξης σύσταμε, είναι ο ιστός που στέκεται ως προς ένα θέμα, ναι, όπως αυτός αποφασίζει. Δηλαδή, εγώ ως προς αυτό είμαι αυτό. Μπράβο. Ο καλύτερος ορισμός που έχω ακούσει. Αρχηγός. Η πεποίθηση λοιπόν είναι αυτό που εγώ πιστεύω. Δεν έχει σημασία αν είναι σωστό ή λάθος. Αφού το πιστεύω εγώ, τελείωσε. Έτσι δεν είναι? Αφού εγώ το πιστεύω ότι έτσι είναι, έτσι είναι. Είναι λοιπόν ένα τραπεζάκι που έχει 4 πόδια. Σκεφτείτε, η πεποίθηση. Η πεποίθηση δημιουργεί πραγματικότητα. Οτιδήποτε εγώ πιστεύω δημιουργεί πραγματικότητα, εφόσον είναι μέσα μου. Εάν λοιπόν έχω εγώ μια πεποίθηση ότι είμαι κούκλος, πού στηρίζω αυτή την πεποίθηση? Πού στηρίζεσαι? Εντάξει, λέω γιατί όταν περπατάω στον δρόμο μου σπυράνε, γιατί όποιος με κοιτάει λέει αγόρι μου, ποιος είσαι εσύ. Εντάξει, το έκανα σε αρσενικό, πάει σε θηλυκό περισσότερο, το καταλαβαίνετε. Εάν τώρα μια μέρα έβγαινα έξω και δεν μου λέει κανένας τι ωραίος που είσαι, τι θα έλεγα εγώ? Όπα, τι έγινε, βέβαια, κάτι δεν πάει καλά, για να δω. Έτσι δεν είναι, θα μου κλονιζόταν αυτή η πεποίθηση. Η πεποίθηση λοιπόν δεν είναι κάτι ακλόνητο, ή μάλλον είναι κάτι ακλόνητο μέχρι εγώ να αρχίσω να το ταρακουνήσω συνειδητά. Ποια πεποίθηση πιστεύετε εσείς σας κρατάει πίσω αυτή τη στιγμή? Πριν πάω αυτό να ρωτήσω, γιατί είσαι εδώ? Εκτός από τα ωραία μου τα μάτια, αυτό το ξέρω. Είναι το καλύτερο. Έχεις κάτι συγκεκριμένο ή γενικά? Ναι. Πολλά. Πολλά. Ένα συγκεκριμένο. Ωραία. Γιατί είσαι εδώ? Για να αλλάξω. Για να αλλάξεις. Γιατί νιώθω ωραία. Νιώθεις ωραία. Για να αλλάξω στην αισθησία. Για να αλλάξω. Για να αλλάξω πιο γρήγορα. Για να μάθω περισσότερο, να προχωρήσω. Να σπάρω τις πεποιθήσεις. Πεποίθησεις. Για να αλλάξω πιο γρήγορα. Για να καταφέρω. Όχι, αυτό που πιστεύω για να αλλάξετε βασικά. Η πεποίθηση λοιπόν είναι αυτό που σας κρατάει μέχρι σήμερα και δεν έχετε αλλάξει. Ποια πεποίθηση νομίζεις μέσα σου, σύμφωνα με τον ορισμό της πεποίθησης, είναι αυτή που σήμερα σε κρατάει πίσω? Δηλαδή αν δεν υπήρχε αυτό,
θα πέταγες. Υπάρχει μια τέτοια πεποίθηση. Σκεφτείτε το όλοι. Ή μάλλον σκεφτείτε και όποιος θέλει μου λέει. Μην σας παίρνω τώρα ένα. Ποιος έγινε αυτή? Μια πεποίθηση που αν αυτή έλειπε, πες μου. Αναβλητικότητα. Αναβλητικότητα, το άκουσα και κάπου αλλού αυτό. Ωραία. Πού στηρίζεται αυτή η αναβλητικότητά σου, δηλαδή σε ποια πεποίθηση? Ή πιστεύεις ότι αν δεν ήσουν αναβλητικός θα έκανες περισσότερα πράγματα? Ναι, διότι μπορεί να έχω τις θετικές σκέψεις, μπορεί να πιστεύω στον εαυτό μου όλα αυτά, αλλά λόγω αναβλητικότητας δεν μπαίνω στη δράση. Ωραία. Το τι φταίει, το ψάχνω. Αναβλητικότητα, περίμενε, ένα μόνο που το ψάχνεις. Αποτέλεσμα είναι η αναβλητικότητα. Πεποίθηση και είναι, δεν το καταλαβαίνω. Λοιπόν, περίμενε, θα φτάσουμε. Σιγά σιγά. Γιατί άμα τα ξέρατε όλα, τότε εγώ Για χρειάζεται. μένα είναι το ίδιο θέμα. Ναι, το θυμάμαι. Λοιπόν, εάν με εσύ τώρα μπεις στη δράση, έχεις εξαφανίσει την αναβλητικότητα, πώς θα νιώθεις? Τέλεια, και θα έλεγα και... Τι συναισθήματα? Δύναμη, χαρά, ικανοποίηση, Ναι. ηρεμία. Σεξουαλική γαλήνη. Ναι. Το θυμίζεις εσύ. Ναι, και γιατί και για τη σεξουαλική πρέπει να δράσω. Λοιπόν, δύναμη και χαρά. Ποια είναι η πεποίθηση λοιπόν που εσύ πιστεύεις, δεν έχουμε κάνει κάποια δουλειά, που αν ήταν διαφορετική θα σε έβαζε στη δράση? Ως προς τα συναισθήματα, για να σε βοηθήσω. Η ψυχολογία τη συγκεκριμένη στιγμή που λέω πρέπει να κάνω αυτό, Ναι. αλλά άστο, δεν έχω όρεξη τώρα. Το δεν έχω όρεξη. Πού οφείλεται? Μήπως αυτό έχει που να ψάχνω. κάνει με τη δύναμη και τη χαρά, γιατί τη στιγμή δεν νιώθεις δυνατός. Ναι, γιατί όμως δεν νιώθω και πώς μπορώ να νιώσω? Λοιπόν, πρώτο κάνοντας ναι. Νιώθεις δυνατό, αλλά θα πάω για εκεί. Λοιπόν, για οτιδήποτε δεν κάνω στη ζωή μου, σημειώστε το αυτό. Για οτιδήποτε δεν κάνω στη ζωή μου, υπάρχει από πίσω ένα συναίσθημα το οποίο δεν βιώνω. Για τη δράση, ας πούμε, τώρα μπορεί να είναι δύναμη, μπορεί να είναι και χαρά. Δεν ξέρω, θα το δούμε. Συμφωνείτε σε αυτή τη διατύπωση? Αυτό είναι λοιπόν το ένα κομμάτι, ότι για αυτά τα πράγματα τα οποία δεν κάνω ή δεν έχω κάνει ακόμα, μέσα μου πιστεύω ότι μου λείπει ένα συναίσθημα. Αυτό το πιστεύω από πολύ μικρό. Δηλαδή η αίσθηση που έχεις την ώρα που βιώνεις αναβλητικότητα, είμαι σίγουρος ότι τη βιώνεις από πολύ μικρό σε διάφορα θέματα. Έτσι δεν είναι? Και έτσι είναι. Το ένα λοιπόν είναι αυτό. Μου λείπει το συναίσθημα. Το δεύτερο που έχει να κάνει με τις πεποιθήσεις, αυτό που εγώ πιστεύω, γι' αυτό σας ρώτησα για την πίστη, τι σημαίνει για σας και ότι κινεί βουνά, η πίστη ότι εγώ μπορώ να το κάνω. Όχι η πίστη ότι υπάρχει Θεός. Όταν λέω πίστη, σε αυτά που εγώ κάνω, είναι η πίστη στον εαυτό μου. Τώρα, μία πεποίθηση. Εάν εγώ πιστεύω ότι είσαι κουτός, το πιστεύω αυτό. Εσείς θα μου πείτε αν το έχετε παρατηρήσει ποτέ στον εαυτό σας ή στους άλλους. Όταν είμαι κοντά σου, βγάζεις εκείνο το 10% της κουταμάρας που έχουμε όλοι. Γιατί συμβαίνει αυτό? Γιατί το πιστεύω. Και υπάρχει ο νόμος, ένας άλλος νόμος, και όταν εδώ μιλάμε για νόμους, συζητάμε για συμβατικούς νόμους. Δηλαδή χωρίς εξαίρεση. Ο λίγον έγκυος για το σύμπαν δεν υπάρχει. Ή έμεινα έγκυος και το ευχαριστήθηκα, ή δεν είμαι έγκυος. Άλλοι μπορεί να το ευχαριστήθηκα, είναι άλλο θέμα. Αλλά έγκυος δεν είμαι. Ο νόμος της επιβεβαίωσης των πεποιθήσεων τι λέει? Ότι αυτό που πιστεύω εγώ, είτε για μένα είτε για τους άλλους, εφόσον εγώ το πιστεύω, αυτό ισχύει. Ό,τι και να είναι αυτό. Ό,τι και να είναι. Έχω λοιπόν από τη μία τις πεποιθήσεις, οι οποίες μπορεί να είναι, θυμάσαι καμιά αρνητική πεποίθηση, μία και το είπαμε για σένα. Πεποίθηση. Ως προς την αναβλητικότητα και την δράση. Μήπως στη δράση μπαίνουν μόνο όσοι παίρνουν κόκα, ας πούμε, λέω. Ένα παράδειγμα. Πεποίθηση είναι και αυτό. Και όσο δεν παίρνω κόκα δεν το κάνω τίποτα. Τι, αν πιω καφέ. Τι, ότι
Τι νιώθει εκείνη την ώρα? Ναι, δηλαδή? ότι ένα άλλο είδος ανθρώπων που νιώθουν άλλα πράγματα μπορούν και είναι συνέχεια στη δράση. Εγώ νομίζω ότι όσο τέτοια πράγματα νομίζω ότι το αξίζουν. Ότι αξίζουν. Πιστεύουν ότι τα αξίζουν. Πιστεύουν, βέβαια. Αξίζω να φάω ωραίο φαγητό, αξίζω όλα. Αυτές είναι οι πεποιθήσεις. Γιατί η πεποίθηση που μέσα σου έχεις πραγματικά είναι αυτή. Δεν αξίζω. Και όταν εγώ δεν αξίζω, πώς να μπω στη δράση, ρε παιδιά? Αν δεν είμαι καλός οδηγός, είναι δυνατόν να πάρω το αυτοκίνητο, να πάω σε μια πλατεία, να τραβάω κολλίδια, αφού δεν είμαι καλός οδηγός. Βασικά, μέσω του πεταμού, ας πούμε, κάπως Λοιπόν, έτσι. και επειδή το πιστεύω, όχι γιατί είμαι του πεταμού, όλοι είμαστε θεάκια. Επειδή εγώ το πιστεύω, με κινητοποιεί. Εντάξει, αυτό θα λυθεί σήμερα. Αυτό θα λυθεί. Ο Ιάκωβος με έχει βρει, είδατε στη συνέντευξη. Έλα. Τελείωσε το νόημα. Πες, δεν. Δηλαδή στην ουσία είναι σαν να δεις Ιορδάνη που πρέπει να κάνουμε μια αυτοκριτική. Όχι, δεν κάνουμε αυτοκριτική. Σβήνουμε το παλιό και χτίζουμε το καινούργιο. Δηλαδή η αυτοκριτική είναι ό,τι χειρότερο μπορείτε να κάνετε. Τι σημαίνει αυτοκριτική? Να πω άλλη μια φορά στον εαυτό μου πόσο μαλάκας είναι. Εφτάνει πια. Εφτάνει πια. Ξέρετε τα αυγά της Κίνας, τα ξέρετε? Τα αυγά της Κίνας. Όχι, κανονικά. Αυγά της Κίνας. Έχει φάει κανείς αυγά Κίνας? Όχι. Όχι. Το ξέρετε ότι είναι μεγαλύτερα και πιο όμορφα από της κότας? Φυσικά και δεν το ξέρετε. Ξέρετε γιατί δεν το ξέρετε? Γιατί η κότα όταν κάνει τα αυγό κάνει κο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 κ. Αυτή είναι η αρχή της διαφήμισης. Οτιδήποτε λέτε στον εαυτό σας, ας τους άλλους, είναι διαφήμιση. Μέχρι τώρα τι διαφημίζατε στον εαυτό σας? Γιατί όταν λέω διαφήμιση, σκατά να σου φέρω εδώ και ένα μήνα να σου λέω τι νόστιμα που είναι, στο τέλος του μήνα θα πεις για να δοκιμάσω, ρε παιδί μου. Αυτός για να λέει ότι είναι νόστιμα, κάτι ξέρει. Έτσι λειτουργούμε. Έτσι λειτουργούμε. Σκεφτείτε λοιπόν ότι οι εταιρείες δίνουν χιλιάδες ευρώ για να πάρουν 30 λεπτά σποτάκι. 40 λεπτά είναι το σποτάκι. Τι δύναμη έχει μέσα μας. Εσείς λοιπόν όλη μέρα που διαφημίζετε στον εαυτό σας την αδυναμία σας, το φόβο σας, τη μαλακία σας, συγγνώμη για την έκφραση, τι κάνετε? Να σου το πω αλλιώς, τι αποτελέσματα έχετε? Αυτοκαταστροφικά. Της διαφήμισης. Οτιδήποτε λοιπόν λέω, το διαφημίζω. Σταματήστε να διαφημίζετε όσα δεν θέλετε. Θα έστελνες ένα φίλο σου να πάει σε ένα εστιατόριο που δεν έχει καλό φαγητό? Όχι. Όχι. Αλλά άμα είμαι και λέω όλο για εκείνο το μπίψε εστιατόριο που πήγα και ήταν κακό το φαγητό, τι κάνεις? Το διαφημίζεις. Γιατί μια σκέψη κάνω τη φορά. Τι είπαμε? Μία σκέψη τη φορά. Μπορώ να κάνω δύο? Όχι. Μία. Ποια επιλέγω? Ποια? Τη θετική. Τι θετική? Υπάρχει λόγο να επιλέξω την άλλη? Υπάρχει κάποιος λόγος? Μέχρι τώρα γιατί το κάνατε? Ή γιατί το κάνανε γύρω σας? Ή γιατί δεν το ξέρατε? Η κατανόηση έχει να κάνει με το ότι βλέπω όλες τις πλευρές ενός πράγματος. Παίρνω αυτό και αν το έβλεπα έτσι θα έλεγα είναι ένας κύκλος. Εδώ όμως είναι ένας κόνος. Και από εδώ είναι και μητερό. Θα βλέπετε τα πράγματα έτσι πια. Και επειδή δεν υπάρχει χαζός άνθρωπος, ακόμα και ο χαζός είναι ρόλος. Και ο μαλάκας είναι ρόλος. Δηλαδή για να κάνει εδώ το μαλάκα θέλει τέχνη. Για να πεις πόσο μαλάκας είσαι. Είναι τέχνη όμως. Γιατί κάλλιστα μπορεί να πεις πόσο έξυπνος είσαι. Τώρα, έχετε ακούσει που λέει για να φτάσουν τα φύλλα μου στον ουρανό πρέπει οι ρίζες να πάνε στην κόλαση. Αλλιώς το δέντρο θα έπεφτε αν ήταν μόνο από πάνω. Άρα λοιπόν, ό,τι μέχρι σήμερα έχετε καταφέρει στο αρνητικό κομμάτι, αυτό και άλλο τόσο γιατί είναι το θετικό, μπορείτε να καταφέρετε στο θετικό. Κάποτε πήγα στον παπά του σε ένα χωριό και του είπανε ρε εσύ ο Κυρμίτσος, το πρωί δουλεύει, το βράδυ πάει πέσει χαρτιά, μετά πάει πηδάει, δεν κοιμάται καθόλου, θα πεθάνει. Μη φοβάσαι, λέει, τίποτα. Όταν αυτός έρθει στο δρόμο του Θεού, όχι μόνο δεν θα πεθάνει τώρα, είναι δυνατός δηλαδή, αλλά όταν έρθει και στο δρόμο του Θεού, θα σκέψει πόσα ακόμα πράγματα θα κάνει. Γιατί τώρα που δεν είναι κάνει τόσα. Έτσι λοιπόν, όλα αυτά εσείς τα αρνητικά που σκεφτόσαστε και ρίχνατε τον εαυτό σας και αποτυχάνατε,
είναι κλάσμα σε αυτά που μπορείτε να καταφέρετε ενώ είσαστε σε θετικό συναίσθημα της χαράς. Δηλαδή, όταν είσαι, ποιο να πάρω εδώ, το χρησιμοποιώ, όταν είσαι ακλαμμένο μουνί, πόσα πράγματα μπορείς να κάνεις, όχι ότι έχω τίποτα με τα κλαμμένα. Λοιπόν, πόσα πράγματα μπορείς να κάνεις. Τίποτα, και ό,τι κάνεις θα το κάνεις λάθος. Ωραία. Όταν είσαι χαρούμενος, πόσα περισσότερα πράγματα, γιατί και όταν είσαι χάλια κάνεις πράγματα. Απλά κάνεις άλλα πράγματα. Άλλα πράγματα. Λοιπόν, άρα πεποίθηση και αυτές θα τις αλλάξουμε εδώ τι είναι. Αυτό που εγώ πιστεύω. Πώς θα τα αλλάξουμε. Θα τα ρακουνίσουμε και θα κόψουμε τα πόδια από το τραπέζι. Θα πούμε μετά σε αυτά. Ακόμα είμαστε, το χτίζουμε γύρω-γύρω, δεν έχουμε βάλει τη σκεπή. Δύναμη και χαρά. Είπαμε το πρωί στην αρχή ότι οτιδήποτε κάνουμε σε αυτή τη ζωή το κάνουμε για ένα λόγο μόνο. Για να νιώσουμε. Για κανέναν άλλο λόγο. Θέλω να γράψετε ποια είναι τα θετικά συναισθήματα που θέλετε να νιώσετε στη ζωή σας. Από εδώ και στο εξής. Μην μου βάλετε για το παρελθόν. Σε ξεχωριστή σελίδα όπου να είναι. Τόσα πολλά έχεις. Πάρε χαρτί. Έχω. Ναι. Λέω απλά θέλω να μου τα κάποιο γράψετε. συγκεκριμένο μόνο του ή... Να σας κάνω εγώ ένα δείγμα. Θα χωρίσετε τη σελίδα στη μέση. Αυτό είναι το πιο σημαντικό κομμάτι που θα κάνουμε τώρα, στο κομμάτι των πεποιθήσεων. Πολύ ωραία. Γιατί αυτό που πιστεύω έχει να κάνει έχει μεγάλη σχέση με αυτό που νιώθω. Το βοηθάει. Θα δείτε πώς. Εδώ λοιπόν χωρίστε έτσι τη σελίδα και θέλω να γράψετε στην αριστερή πλευρά όλα τα θετικά συναισθήματα που θέλετε να βιώσετε στη ζωή. Είτε τα βιώνετε τώρα είτε όχι, δεν με πειράζει. Αν μπορείτε από τώρα να τα ιεραρχήσετε, αν δεν μπορείτε θα τα ιεραρχήσετε σε λίγο. Και αυτά που δεν νιώθετε ακόμα. Όλα. Τι θετικό θέλετε, δηλαδή αν είχατε όλη τη δύναμη, όλα τα χρήματα του κόσμου, όλη την υποστήριξη του κόσμου, τι θα ήταν αυτό που θα νιώθατε. Πρώτα απ' όλα. Δεύτερο, τρίτο, τέταρτο. Έχετε ακούσει ότι αν δεν πρόκειται να νιώσω κάτι, δεν σηκώνομαι από το κρεβάτι μου. Το είχε πει ένα μοντέλο. Σηκώνεσαι αν δεν έχεις να κάνεις κάτι για να νιώσεις. Όχι βέβαια. Αυτές οι συναισθηματικές καταστάσεις λέγονται αξίες. Αυτός που νικάει είναι αυτός που είναι αποφασισμένος να νικήσει. Που μέσα στο μυαλό του ήταν ήδη νικητής. Το είχες πάρει την νίκη ήδη. Αυτό είναι όλο το μυστικό. Και η φαντασία με βοηθάει σε αυτό. Δηλαδή τι, να σκεφτώ, δεν έχω κανένα περιορισμό, ό,τι θέλω δεν σκέφτομαι. Δεν μπορώ να σκεφτώ ότι είμαι ένας ελέφαντας. Δεν μπορώ να σκεφτώ ότι είμαι ένα βατράκι. Δεν μπορώ να σκεφτώ ότι είμαι οτιδήποτε. Ψηλός, κοντός, μέσα μου. Μπορώ να τα σκεφτώ όλα αυτά. Αυτό που σκέφτομαι δημιουργεί, βάσει της θεωρίας του χάους, τα όμοια ενεργειακά έλκονται, ή της έλξης, που είναι πιο μοντέρνο τώρα. Και όχι μόνο αυτό, τη θεωρία των χορδών, την ξέρετε. Και αυτή παίζει. Εάν πάρω ένα διαπασόν εδώ, ποιος ξέρει μουσική, Ιάκωβε, εδώ. Βάζω ένα διαπασόν εδώ και βάζω της ίδιας συχνότητα διαπασόν, εγώ δεν ξέρω από μουσική, εγώ τραγουδάω μόνο. Και είναι εκεί. Όταν χτυπήσω αυτό, εκείνο θα αρχίσει να συντονίζεται. Ακριβώς. Όταν εγώ λοιπόν μέσα μου νιώθω καλά, είμαι ένα διαπασόν. Διέπουν τις ίδιες αρχές. Όλο τον κόσμο, όλο το σύμπαν. Και είμαι καλά, αρχίζει εκείνος που είναι απέναντι, το καταλαβαίνει ή δεν το καταλαβαίνει, δεν με ενδιαφέρει, να συντονίζεται μαζί μου. Τι δηλαδή, να έρχεται προς τα μένα. Αυτό σημαίνει. Να το έλκω. Ο κόσμος είναι όλος αρνητικός στην γύρω. Ναι, αφήστε τους, είναι μαζεμένοι αυτοί. Δεν σε επηρεάζει εσένα, δεν σε επηρεάζει. Σε επηρεάζει μάλλον πότε. Όταν εσύ είσαι ουδέτερη. Όταν είσαι ουδέτερη
και είσαι έρμεο των καταστάσεων, δηλαδή έχει καλό καιρό, νιώθω καλά, δεν έχει καλό καιρό, που δεν υπάρχει καλός και κακός καιρός. Ο κάθε καιρός είναι τέλειος και στην εποχή του. Τότε θα άγεσαι και θα φέρεσαι ανάλογα με το περιβάλλον. Όταν καταλάβεις τη δύναμή σου και ότι εσύ έχεις τον έλεγχο του συναισθήματός σου, γιατί στην πραγματικότητα ποιος μας ελέγχει? Αυτό πώς τα κατάφερε και πήγε? Γράφιο. Γράφιο. Γράφιο όμως. Τι έλεγα? Ποιος μας ελέγχει? Εμείς έχουμε τον έλεγχο των συναισθημάτων. Ναι. Όταν κάποιος σας ελέγχει, τι σας ελέγχει? Σας κρατάει τα χέρια, κρατάει τα πόδια, τα συναισθήματά σας. Δηλαδή σας κάνει να χαίρεστε ή να λυπόσαστε. Εάν εγώ σε κάνω να φοβηθείς πολύ, έχω τον έλεγχο, έρχεσαι ξαφνικά και λες σώσε με. Γι' αυτό το κάνω. Ο σκοπός που οι τηλεοράσεις, όλη η κοινωνία είναι δομημένη στο να σου περνάει το φόβο για το αύριο, το φόβο για το πώς θα ζήσεις, για τα παιδιά σου, μην γίνει πόλεμος, μην γίνει πυρηνικός πόλεμος και οτιδήποτε, δεν έχει άλλο σκοπό παρά να σε ελέγξει. Τίποτα άλλο. Όποτε εσείς είσαστε κυρίαρχοι των συναισθημάτων σας, και λέω κυρίαρχοι, όχι να νιώθω άσχημα και να το καταπιέζω, γιατί όταν καταπιέζω τα άσχημα συναισθήματα, τι άλλο καταπιέζω? Τα όμορφα. Μπορεί λοιπόν, και αυτό σας το λέω εκ πείρας, το είχα μικρότερος. Όταν καταπιέζω τα συναισθήματα μπορεί να μην πονάω. Δηλαδή να μου κάνεις πράγματα εσύ και να μην με αγγίζουνε, γιατί τα έχω θάψει. Τα έχω βάλει και τα έχω πατήσει. Δεν χαίρομαι όμως κιόλας. Και αυτή δεν είναι ζωή νομίζω. Το έχω τον έλεγχο των συναισθημάτων σημαίνει ότι εγώ επιλέγω τι συναίσθημα θα νιώσω. Και στην πραγματικότητα, ανάλογα αν δω τη θετική όψη, δηλαδή το ποτήρι μισογεμάτο, πώς νιώθω? Θετικά συναισθήματα. Όταν το δω μισοάδιο, τι νιώθω? Αρνητικά. Αυτό με το ποτήρι, μισογεμάτο ή μισοάδιο, τι σας λέει εσάς? Δηλαδή, τι διαφορά έχει ένα ποτήρι που είναι μισογεμάτο από ένα άλλο που είναι μισοάδιο? Γιατί στην πραγματικότητα, είδα μια ωραία γελιογραφία, πάντα είναι γεμάτο. Όταν είναι μισογεμάτο, είναι μισό νερό και μισό αέρας. Αλλά γεμάτο είναι το ποτήρι. Και άδειο τα λένε γεμάτο. Και άδειο τα λένε είναι γεμάτο. Αυτό που σήμερα ζω, στο τώρα, που είμαστε εδώ όλοι, τι έχει να κάνει με το χτες? Χτες πήρατε ένα email ή ένα τηλεφώνημα, σας πήρε η Νάνα και αποφασίσατε σήμερα να είστε εδώ. Και γι' αυτό είστε εδώ, έτσι δεν είναι? Δεν είναι κάτι που κάνατε τώρα, είναι κάτι που κάνατε χτες. Η δημιουργία λοιπόν ή με κάνω έχω και παρελθόν, παρόν και μέλλον έχει να κάνει ως εξής. Αυτό που σκέφτομαι και νιώθω στο χτες μου δημιουργεί το σήμερα. Κατ' επέκταση αυτό που σκέφτομαι και νιώθω σήμερα δεν μου δημιουργεί το αύριο? Όταν εγώ που είμαι εδώ στο παρόν βλέπω το παρόν, δηλαδή τι μου συμβαίνει τώρα, τι δημιουργώ στο αύριο μου? Το χτες. Το χτες. Αυτή είναι η μεγαλύτερη παγίδα. Βλέπω λοιπόν σήμερα τα πράγματα όπως είναι και λέω αμάν, και δεν κατανοώ ή δεν έχω κατανοήσει ότι αυτά είναι όλα αποτέλεσμα του χτες. Άρα λοιπόν εγώ δεν κοιτάω το τώρα. Όταν κοιτάω εσένα δεν κοιτάω το τώρα σου, κοιτάω το χτες σου. Το τώρα σου θα το δω αύριο. Γι' αυτό είναι σημαντικό να αλλάξω στο τώρα που μπορώ, γιατί μόνο στο τώρα μπορώ να αλλάξω. Το χτες μπορεί να έρθει μόνο στη φαντασία μου και να μου πάρει ενέργεια. Από το τώρα. Το αύριο μπορώ να αλλάξω τίποτα, να προβλέψω? Όχι. Έχω λοιπόν τη δύναμη του τώρα. Ένα καταπληκτικό βιβλίο, όσοι δεν το έχετε διαβάσει, να μπείτε στο δικό μου το site, θα το βρείτε. Στο τώρα λοιπόν μπορώ να κάνω τα πάντα. Μπορώ να πάρω φορά και να πεδείξω. Μπορώ να λυγίσω την πέργα. Μπορώ. Μπορώ να κάνω άλλα πράγματα. Όλα μπορώ να τα κάνω στο τώρα. Δεν με εμποδίζει τίποτα. Ένα πράγμα μου δημιουργεί πρόβλημα. Το να κοιτάω τι συμβαίνει τώρα. Όταν εσείς φτιάξετε με τη φαντασία σας ένα αύριο έτσι όπως το θέλετε, μέχρι τώρα πιθανόν να σας λέγανε τι μαλακίες σκέφτεσαι, δεν βλέπεις τι έχεις. Αυτό έχει να κάνει με το μισογεμάτο και μισοάδιο. Αυτός που το βλέπει μισοάδιο και αυτός που το βλέπει μισογεμάτο έχουν δίκιο και οι δύο. Στο τώρα. Δεν έχουνε?
Μισό είναι, σου λέει, φίλε, τώρα θα κοροϊδευόμαστε. Δεν είναι μισό, πες μου. Αυτό είχε πει και ο Δαλάη Λάμα. 2 μέρες το οποίο δεν μπορώ να κάνω τίποτα στη ζωή μου, το χτες και το αύριο. Βέβαια. Μα εκ των πραγμάτων δεν μπορώ. Και οι δύο λοιπόν έχουν δίκιο. Είναι μισογεμάτο. Και μισοάδιο. Είναι μισό δηλαδή το ποτήρι. Η διαφορά που είναι, σύμφωνα με αυτά που μάθατε τώρα ή όσα ξέρετε, είναι στο αύριο. Αυτός που το βλέπει μισοάδιο, σήμερα θα είναι μισό, αλλά αύριο θα είναι άδειο. Και αυτός που το βλέπει μισογεμάτο, σήμερα το έχει μισό, αλλά αύριο θα το έχει γεμάτο. Αυτή είναι η διαφορά. Η διαφορά της αλλαγής που κάνω τώρα φαίνεται στο αύριο. Δεν φαίνεται ούτε στο τώρα ούτε στο χτες. Για σηκωθείτε και κάντε ένα μασαζάκι πάλι ο ένας στον άλλο. Έλα να βλέπω. Ξεκίνησε. Έτσι θέλω. Έλα, δυνατά, δυνατά. Γυρίστε 180 μοίρες, άντε. Και οι πρώτες πλάτες να νιώσουν. Έτσι. Ωραίο πράγμα. Τέλεια. Αρχίστε να χοροπηδάτε κιόλας ενώ σας κάνουν μασάζ. Είμαστε σαν τα αυτοκίνητα. Αν αφήσω το αυτοκίνητο μου ένα μήνα σταματημένο, μετά μάλλον δεν θα έχω μπαταρία. Ξαναγυρίστε 180 μοίρες. Μπράβο. Εάν κάτσω στο κρεβάτι έτσι 3 μέρες και πω θα μαζέψω ενέργεια, τι μαζεύω? Ακριβώς. Ναι, Ξαναγυρίστε άλλη μια φορά. Μπράβο. Καθίστε. Λοιπόν, έφερα κάτι κουτάλια εδώ. Τα μαγιάσατε, όχι εδώ είναι. Αυτό είναι ένα κουτάλι, ίδιο είναι, δεν έχει και... Πώς το βλέπεις αυτό το κουτάλι? Μπορείς να το λυγίσεις. Δηλαδή όταν το λυγίσεις... Πού είναι η μάμα? Πού είναι να της το λυγίσω, μπορώ, έχω την άδεια. Ναι, κοίτα, θα δεις, θα το κάνω εγώ μια φορά. Θα το κάνω με αυτό, το έχουμε ξανά αυτό λίγο στραβώσει, δεν είναι... Λοιπόν, τι είπαμε λοιπόν μέχρι τώρα? Ότι όλα δημιουργούνται μέσα στο κεφάλι μου, μέσα στη φαντασία μου. Και τα εμπόδια και η ευκολία να ξεπεράσω τα εμπόδια. Πώς νιώθετε που λυγίσατε την πέργα? Εσείς που δεν πιστεύατε. Τι είπατε? Είναι εύκολο. Όποτε είχατε κάτι στη ζωή σας που δεν μπορούσατε να κάνετε και τελικά το κάνατε, τι είπατε? Τι μαλάκας ήμουν, ήταν πολύ εύκολο. Αυτή είναι η δύναμή σας. Είμαστε θεάκια. Σε όλες τις θρησκείες είμαστε παιδιά του Θεού. Οι αχλαδιές κάνουν αχλάδια. Ο Θεός τι κάνει? Θεάκια, εμάς. Σκέφτομαι λοιπόν ότι αυτό δεν είναι κουτάλι. Ότι είναι λαστιχένιο. Και με κλειστά τα μάτια, γιατί μόλις θα ανοίξω, θα πω όπα, είναι μεταλλικό αυτό. Έχω περπατήσει στα κάρβουνα κοντά 9 φορές. Τα κάρβουνα που είχε καεί η δρούζα. Θυμόσαστε όσοι. Το θυμάται κανένας? Και έλεγες είναι παγάκια. Έλεγες είναι παγάκια. Όχι, ότι είναι δροσερό γρασίδι. Δροσερό γρασίδι. Όποιος έλεγε ότι είναι κάρβουνα, αυτόματα έδινε εντολή ο εγκέφαλος και έβγαζε φουσκάλες. Οι φουσκάλες γιατί βγαίνουν? Για να σε προστατεύσουν από το. Ξέρετε, στον υπνοτισμό μπορεί κάποιος να σου υπνοτίσει, να σου ρίξει κρύο νερό και να βγάλει φουσκάλες. Το σώμα ανταποκρίνεται σε αυτό που εγώ πιστεύω. Δεν υπάρχει πραγματικότητα. Άρα λοιπόν αυτό λέω ότι είναι απολάστικο. Και με κλειστά τα μάτια το σκέφτομαι ότι λυγίζει από εδώ και από εδώ και μετά ότι το πιάνω. Μέσα εσωτερικές αισθήσεις, εσωτερική όραση και το στρίβω 1 φορά, 2, 3, 4 και το ξαναξεστρίβω. Είναι απολάστικο. 1, 2, 3, 4 και μετά ανοίγω τα μάτια μου κατευθείαν και κάνω έτσι και το λυγίζω. Αυτό θέλω να κάνεις. Σήκω. Γιατί εσύ το πήρες, εσύ δεν πήρες να το κάνεις. Λοιπόν, θα κάνουμε μέχρι να το λυγίσει. Πάρει φορά. Εσύ γιατί το πιάσεις?
κάνει. Είναι αυτό. Είναι πάρα πολύ απλό. Λοιπόν, το πιάνεις έτσι. Και σκέφτεσαι ότι είναι λαστιχένιο. Και μετά, μόλις σου πω τώρα, άνοιξε τα μάτια, θα το πιάσεις έτσι για να έχει στήριγμα, γι' αυτό βάζουμε κουτάλια, αλλιώς θα βάζαμε πυρούνι. Και θα το στρίψει, είδες πως το έκανα εγώ. Λοξά, όχι μόνο έτσι, θέλω γύρω. Οκ. Πάμε. Κλειστά μάτια. Πάμε τη μουσική, να ανέβουμε, δύναμη. Αυτό είναι, είμαι η δύναμη. Είναι λαστιχένιο. Το βλέπεις και τρέμεσαι όπως το κουράς. Από δεξιά και αριστερά από το δάχτυλό σου. Όχι, περίμενε ακόμα. Εδώ, λαστιχιά. Άστο. Έτσι. Είναι λαστιχένιο και από εδώ τρέμεσαι. Και με τις εσωτερικές σου αισθήσεις το πιάνεις με τις εσωτερικές. Και το στρίβεις όπως εγώ μία φορά, 2, 3, 4, 5. Είναι λαστιχένιο. Είναι πολύ εύκολο. Σαν πλαστελίνη. Το ξαναξεστρίβεις, τόσο εύκολο, και ξανά το στρίβεις. Άνοιξε τα μάτια και κάνω αμέσως τώρα. Πάμε. Δώσε. Όχι πολύ. Για πρώτη φορά καλό είναι. Κοιτάξτε, μη σε πάρει για λάσιμο. Πόνεσες. Το λύγεις. Εγώ δεν μπορώ αυτό. Κάτσε. Ευχαριστώ. Όταν έχω ένα εμπόδιο, θεωρώ ότι είναι αδύνατο να προχωρήσω, έτσι δεν είναι? Θεωρώ ότι είναι αδύνατο. Πριν το κάνεις, θεωρούσε ότι είναι αδύνατο, έτσι δεν είναι? Τι άλλαξε μέσα σου? Το έκανες με το μυαλό σου. Ουσιαστικά είναι η φαντασία δουλεύει και είναι... Μπορεί να προσπαθήσει κάποιος άλλος. Κάνε σε λίγο. Η φαντασία... Κλείστε όλα τα μάτια και δαγκώστε ένα λεμόνι δυνατά τώρα. Δαγκωνιάστε το λεμόνι. Ανοίξτε τα μάτια. Ξενιστήκατε. Σε κάποιους μπορεί να γίνουν και σάλια. Υπάρχει λεμόνι? Όχι. Όταν βλέπετε ένα όνειρο και τρέχετε, ξυπνάτε λαχανιασμένοι. Ενώ είσαστε ξαπλωμένοι. Υπάρχει λοιπόν το θείο δώρο. Γιατί είναι θείο δώρο? Ότι η φαντασία, οι εσωτερικές μου αισθήσεις και οι εξωτερικές περνάνε από τους ίδιους νευροδιαδρόμους. Και το μυαλό από μόνο του δεν μπορεί να καταλάβει αν εγώ το σκέφτομαι ή αν το κάνω στην πραγματικότητα. Εγώ είμαι αυτός που καθορίζω τι είναι φανταστικό και τι είναι πραγματικό. Γι' αυτό και όταν κοιμόσαστε και βλέπετε ένα όνειρο, μέχρι να ξυπνήσετε, ξέρετε ότι είσαστε σε όνειρο? Όχι. Τι κάνω λοιπόν με τη φαντασία? Κοροϊδεύω το μυαλό μου ότι το έχω κάνει. Όταν θέλω να πηδήξω από εδώ, και λογικά δεν μπορώ να το κάνω ή φοβάμαι να το κάνω. Ας μην πω ότι δεν μπορώ. Φοβάμαι. Δικαίωμά μου δεν είναι? Κλείνω τα μάτια και το κάνω με τη σκέψη μου. Και πηδάω. 1, 2, 3. Τι έχει μάθει το μυαλό μου? Ότι το κάνω ήδη. Και έτσι όταν πάω να το κάνω στην πραγματικότητα, είναι εύκολο πια. Έχουν γίνει πειράματα. Έρευνες. Πήρανε 3 ομάδες μπάσκετ. Τη μία τη βάλαν και κάθισε εκεί και δεν έκανε τίποτα. Η δεύτερη κάθισε στον πάγκο και σκεφτότανε για μισή ώρα ήταν το πείραμα. Εσείς για μισή ώρα δεν κάνετε τίποτα. Κοιτάγατε απλώς. Εσείς μισή ώρα η ομάδα ήταν καθιστή και σκεφτότανε με κλειστά τα μάτια ότι έπαιζε, και η τρίτη ομάδα έπαιζε πραγματικά. Μπάσκετ. Αφού πέρασε μισή ώρα, μετρήσανε, γιατί αυτοί έχουν και όργανα να μετράνε την απόδοση των αθλητών, ότι δεν είναι μετρήσιμο, ισχύει και για τους στόχους, δεν μπορώ να κάνω κάτι γι' αυτό. Είναι 1 μέτρο, 2 μέτρα, πόσο, τι να κάνω? Οι στόχοι λοιπόν πρέπει να είναι μετρήσιμοι για να μπορώ να προχωράω. Είδανε λοιπόν ότι αυτοί που δεν κάναν τίποτα είχαν 0% αύξηση. Αυτοί που προπονηθήκανε είχαν 24% και αυτοί που το σκεφτήκανε πόσο είχαν, Ιάκωβε? 23. 1% λιγότερο. Όσο λοιπόν πάτε στα γυμναστήρια, κακώς πληρώνετε. Κακώς πληρώνετε.
κάνετε. Μπορείτε να πάτε σε σκεπτιδάδικα. Σε σκεπτιζάδικα και μπορείς να το κάνεις σπίτι σου. Αυτή είναι η δύναμή μας. Ύστερα, η φαντασία είναι αυτή που μου βάζει τα όρια. Μπορείτε να κάνετε κάτι που δεν έχετε που δεν έχετε φανταστεί. Μπορείς να κάνεις κάτι που δεν έχεις φανταστεί. Μπορείς να φανταστείς κάτι που δεν το έχεις δει. Μπορείς να κάνεις κάτι που δεν έχεις φανταστεί. Γιατί ζούμε σε έναν κόσμο ιδεών. Αυτό το σκέφτηκε κάποιος. Το σκέφτηκε. Τώρα για εσάς δεν ξέρω αν σκεφτήκανε ή σας έτυχε. Τους έτυχε μάλλον να σας κάνουν, οι γονείς εννοώ. Οτιδήποτε υπάρχει σε αυτόν τον κόσμο έχει προϋπάρξει σαν σκέψη. Έτσι λοιπόν γράψτε ότι δουλεύει και ανάποδα αυτό. Δεν μπορεί να μου τύχει τίποτα που εγώ δεν έχω σκεφτεί. Και εδώ θεωρώ δυσάρεστο, άσχημο. Έχω ένα παράδειγμα. Πες μου. Ήμασταν στην Αφρική. Ναι. Μας κάνανε επίθεση. Ναι. Πάνω στην επίθεση Ναι. υπάρχει το συναίσθημα επιβίωση. Δεν προλαβαίνει να στηρίξει. Δεν προλαβαίνει. Και γίνεται το θαύμα. Λοιπόν, όποτε, πολύ ωραία πάσα μου έδωσες, όποτε πραγματικά είχατε πρόβλημα ζωής και θανάτου, σκεφτήκατε. Καθόλου. Άμα πάω να σκεφτώ εκείνη τη στιγμή τον ήπια. Γιατί το μυαλό κάνει μία σκέψη τη φορά. Και αυτό πάλι είναι θείο δώρο. Μπορείς να κάνεις δύο σκέψεις μαζί. Όχι, μπορείς. Ποιος είναι αυτός μέσα στο κεφάλι σας που επιλέγει ποια σκέψη θα κάνει. Θα κάνεις. Εσείς. Απλά έχετε συνηθίσει, λόγω του περίγυρου, του περιβάλλοντος που ζείτε, να κάνετε συνήθως την κακή σκέψη. Και γι' αυτό παθαίνετε όσοι την κάνετε, ό,τι παθαίνετε. Δεν υπάρχει τίποτα άλλο. Κάντε έτσι τα χέρια σας. Ωραία. Θέλω λίγο να τα ανοίξετε, να μην ακουμπάνε. Να κλείσετε τα μάτια και να σκεφτείτε ότι το ένα, το δεξί, το αριστερό, όποιο θέλετε, είναι απολάστικο πάλι. Και μακραίνει, έχει ξεκινήσει για τη Ραφίνα. Πηγαίνει, 2 χιλιόμετρα, 3, 5, 10 χιλιόμετρα, 300 χιλιόμετρα μακριά. Ανοίξτε τα μάτια και ενώστε τα δύο χέρια. Πού πήγε κορίτσι μου το χέρι σου εσένα. Λοιπόν, σε όσους δεν πήγε έτσι το χέρι, δεν φαντάζονται πολύ. Θέλουν να δουλέψουν τη φαντασία. Είδες που πήγε το χέρι της εκεί. Το σώμα ακολουθεί. Σήκω εσύ. Θα κάτσεις εδώ έτσι. Δεν θα λυγίσεις γόνατα. Και θα πας το χέρι σου όσο μπορείς από εδώ και από εδώ που σε βολεύει. Κάτσε, έτσι. Πήγαινε το χέρι πίσω, μέχρι που πάει. Λοιπόν, το βλέπετε, είναι μέχρι εδώ το... Αυτό είναι το πιο πολύ που πας. Μπορείς να λυγίσεις γόνατα. Εκεί. Τι να βάλω, βάλω λίγο μπισκότο. Εδώ. Σάλιωσέ το. Εντάξει. Κοίτα, μην κουνηθείς. Θέλω τώρα, κοίτα με. Μην κουνηθείς για να το καταλαβαίνεις. Θα κλείσεις τα μάτια και θα σκεφτείς ότι είσαι ελαστικένιος. Και αυτή η κίνηση που έκανες έγινε έτσι, τόσο πολύ γυρίζεις. Οκ. Και μετά θα σου πω να ανοίξεις τα μάτια και θα το ξανακάνεις. Να δούμε τη διαφορά μετά από μια σκέψη που έκανες. Κλείσε λοιπόν τα μάτια και στριφογύρισε πάλι το χέρι σου, πήγαινε το έτσι, αλλά γύρισε μία φορά γύρω από τον άξονά σου, 2 φορές, 3 φορές, είσαι ελαστιχένιος, 4, 5, ωραία. Άνοιξε τα μάτια σου και πήγαινε όσο πίσω μπορείς. Φυλάκια. Το σώμα ακολουθεί, κάτσε. Ό,τι βάζω στο κεφάλι μου είναι αντίστοιχο με ό,τι τρώω. Είναι δυνατόν να βγάλετε άλλα στην τουαλέτα από αυτά που έχετε φάει. Έτσι λοιπόν και αυτό που βάζετε στο κεφάλι σας θα βγάλει την ανάλογη πραγματικότητα. Δεν μπορεί να βγάλει κάτι άλλο. Δεν γίνεται. Θα ήταν αφύσικο, θα ήταν παραφύση, θα ήταν διαβολικό. Ενώ εμείς που ζούμε σε ένα σύμπαν του Θεού και είμαστε ασφαλείς. Αυτή η ασφάλεια όμως εξαρτάται από εμάς. Γιατί αν εμείς μέσα στη σκέψη μας έχουμε δράκους, τι θα δούμε έξω στο πεζοδρόμιο? Δράκους. Και δεν τους πιάνει και ούτε η εφορία ούτε η τροχέα αυτούς, όπου θέλουν πάνε. Θέλει να κάνει κάποιος το κουτάλι μέχρι να... αυτό. Ποιος? Έλα, σήκω. Λοιπόν, το ίδιο. Δεν πειράζει που είναι έτσι.
Πάμε. Κλείστε τα μάτια. Θέλω να το κάνεις μόνος σου. Να μην ακούσεις εμάς. Για να δούμε και τι έμαθες εφόσον το έχεις κάνει. Λάστιχο, το γυρίζεις στο μυαλό σου 1, 2, 3 και μόλις είσαι έτοιμη, ανοίγεις τα μάτια και κατευθείαν ξεκινάς και το γυρίζεις. Πάμε, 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 πάμε! Τι, Το έκανα. έλα να το κάνει και εδώ. Εγώ το έχω κάνει, μπορεί να το κάνω ξανακάνει. Και όσο το κάνουμε και έτσι, τι. Θα αποτελειώνει της νανάς. Όχι, εντάξει, έφερα. Τα χαλάσαμε την προηγούμενη φορά, τις χαλάσαμε κουτάλια. Πάμε. Λοιπόν, κλείστε τα μάτια. Έτσι, έτσι. Με το ένα χέρι θέλω. Και είναι ελαστιχένιο, τρέμεται από εδώ. Έτσι θέλω να το σκέφτεσαι. Και μετά την κίνηση που κάναμε, πάλι κάτι στο μυαλό σου και γύρισε το 1, 2, 3 φορές. Γύρισε το, κι άλλο, κι άλλο, κι άλλο, κι άλλο, κι άλλο. Άνοιξε τα μάτια και πάμε. Γύρισε το, γύρισε το. Μπράβο, αυτό είναι. Εκπαιδευτείτε να το κάνετε, δηλαδή θα το κάνει 1-2 φορές σπίτι και θα δεις ότι μόλις τελικά μπεις στη σωστή σκέψη θα γυρίσει έτσι όπως το γύρισα εγώ. Δεν είναι θέμα δύναμης. Δεν είναι θέμα δύναμης, έλα. Παρατήρησα ότι όταν το κάνεις εσύ ή το κάνεις ένα. Έλα το, Ναι. Οι άλλοι πάει. Θέμα φαντασίας είναι. Εκπαίδευσης. Φαινόταν εκεί ότι Ναι. γύρισε έτσι. Είναι φαντασία που έχω. Έλα. Ναι. Λέγε, λέγε. Τι γίνεται, μεταλλάσσεται η ύλη του κουταλιού ή είναι... Δεν υπάρχει ύλη. Δεν υπάρχει ύλη. Όλα είναι ενέργεια. Πρόσεξε. Είναι ενέργεια. Όσο εγώ το κοιτάω, λέει το μυαλό μου αυτό είναι σιδερένιο. Δεν κουνιέται με τίποτα. Όσο λοιπόν λέω είναι σιδερένιο και δεν κουνιέται με τίποτα, αυτό ανταποκρίνεται σε αυτό που εγώ πιστεύω. Είναι το επόμενο που θα πούμε πεποιθήσεις. Έτσι είναι τα εμπόδια. Είμαστε επικίνδυνοι γιατί θα πέσουν πολιτική για Λοιπόν, όσο εγώ δεν του δίνω ενέργεια, στη φυσική ξέρετε ότι όταν αυτό δεν το βλέπω δεν υπάρχει. Όταν δεν υπάρχει παρατηρητής, δεν υπάρχει και πείραμα στην κουαντομηχανική. Δεν ξέρετε ότι το σωματίδιο συμπεριφέρεται είτε σαν ύλη, είτε σαν ενέργεια. Και όχι μόνο αυτό, το βλέπουμε ας πούμε στο 1 λεπτό, το βλέπουμε το μισό λεπτό, το άλλο μισό είναι κάπου αλλού και δεν έχουμε βρει και που είναι ακόμα. Η γάτα του στρέφηκε. Ναι. Και μάλιστα δεν είναι ότι μπαίνει σαν το ποτικάκι και το βλέπει σιγά σιγά, εξαφανίζεται. Τάκ! Όσο λοιπόν εγώ του δίνω ενέργεια, γιατί από τη δικιά μου ενέργεια ζει αυτό. Αν εγώ δεν υπήρχα να το παρατηρώ, εδώ δεν θα υπήρχε και αυτό. Όπως δεν θα υπήρχαν τα προβλήματά σας αν χτύπα ξύλο πεθαίνατε. Πείτε δηλαδή σε αυτά τα κβαντικά, στις κβαντικές θεωρίες και παιδεία, μην το βλέπεις ότι είναι ένα κουτάλι. Τίποτα είναι. Είναι ενέργεια συμπυκνωμένη. Όσο εσύ το κοιτάς, το κάνεις πιο συμπυκνωμένο. Όσο δεν το κοιτάς, όσο το γράφεις δηλαδή, η θεωρία του γραμματόσημου ρε παιδιά. Όσο το φτύνεις, δεν υπάρχει αυτό. Και είναι βιωματική άσκηση γιατί ακριβώς αυτό μαθαίνεις. Αυτό που δεν καταλαβαίνει το μυαλό. Λες καλά ρε παιδί μου, γίνεται αυτό μία να είναι έτσι και μία αλλιώς. Κι όμως, μία είναι έτσι και μία αλλιώς. Γιατί σκέψου ότι μία υπάρχει εδώ και μία δεν υπάρχει καν στο δικό μας σύμπαν. Αυτά πλέον είναι αποδεδειγμένα, όχι για κουτάλια. Έτσι συμβαίνει με το ξύλο, έτσι συμβαίνει και με τη βέργα. Όλα αυτά, δεν ξαναλέω, ότι γίνονται εδώ γιατί. Για να μάθεις ότι αυτό που φαντάζεις στα μάτια σου, στα εσωτερικά σου μάτια στην πραγματικότητα, όχι στα εξωτερικά, τεράστιο, είναι τεράστιο επειδή εσύ το βλέπεις έτσι. Και μόνο. Είναι κάποιος που δεν το καταλαβαίνει αυτό τώρα. Τι. Ναι. Θα μάθετε εδώ πώς θα τα χειρίζεστε. Οι ασκήσεις που θα κάνουμε, να ξέρετε κάτι που ίσως το ξέρετε. Το μυαλό μας το πρωί είναι πιο δεκτικό στην πληροφορία, στη θεωρία βασικά. Και γι' αυτό τώρα δεν κάνουμε και τόσες ασκήσεις. Προχωράμε πιο πολύ θεωρία. Το μεσημέρι πάει για φαγητό και το απόγευμα είναι για παιχνίδι και ασκήσεις, χαλάρωση. Θα τα κάνουμε όλα αυτά σιγά σιγά. Λοιπόν, έχετε ένα μεγάλο φόβο.
Ο δίκτυος που ακολουθεί περισσότερο το φόβο είναι το ή για να φοβηθείς ή επειδή φοβάσαι. Λοιπόν, τι θα μου δώσεις εδώ να κάνουμε ένα stop? Ένα stop. Stop. 2 κατσαρολικά θέλω. Ποια είναι? Δεν νομίζω. Το ήταν. Όχι, καλά, ναι, 2 κατσαρολικά. Εδώ, 2 κατσαρόλες μεγάλες. Αυτές εδώ τις φορές. Θα κάνουμε φασολάδα τώρα. Μία, πάλι μία. Έχουμε γεννηθεί με 2 φόβους. Αυτή τη στιγμή όποιο φόβο βάλετε θα εξαφανιστεί για πάντα από τη ζωή σας. Για πάντα. Γεννηθήκαμε με 2 φόβους. Ο ένας είναι ο φόβος του ύψους και ο άλλος ο φόβος των δυνατών θορύβων. Και αυτοί οι φόβοι υπήρχαν σε εμάς από μωρά γιατί? Για να επιβιώσουμε. Δηλαδή να μην πέσουμε από το μπαλκόνι. Έχει γίνει έρευνα και αυτό τα προχωράω γρήγορα για να πούμε πολλά. Ξέρετε, τα βιβλία και τα τρία μου τα έχω ανοιχτά και δωρεάν στο ίντερνετ. Διαβάστε τα. Γι' αυτό δεν μπαίνω στην πολλή θεωρία, θα τα διαβάσετε εκεί, μην χάνουμε τον χρόνο μας. Οι υπόλοιποι λοιπόν περίπου 6.000 φόβοι που έχει ο κάθε άνθρωπος είναι επίκτητοι. Χρησιμοποιώ λοιπόν το μεγαλύτερό σας φόβο που είναι ο φόβος των δυνατών θορύβων για να διώξω τους άλλους, τους μαλακισμένους φόβους. Θέλω να βάλετε λοιπόν ένα φόβο, δεν με πειράζει ποιος είναι, όποιος θέλετε. Φτάνει ένας δυνατός φόβος για να εξαφανιστεί. Και μετά θα σας δείξω και τι συμβαίνει με τους φόβους. Το βρήκατε? Το φόβο τον έχουμε όλοι εδώ πάνω. Άμα σας έλεγα πείτε μου τη χαρά σας, θα σκάβατε. Βέβαια. Συνήθεια, αυτό που είπες. Κάθομαι έτσι από συνήθεια. Όχι γιατί έχω πρόβλημα εκείνη τη στιγμή. Η γλώσσα του σώματος, μάλλον αυτοί που ερμηνεύουν τη γλώσσα του σώματος, που φυσικά ισχύει γιατί σας εξήγησα η κάθε στάση αντιστοιχεί σε ένα συναίσθημα, τι λένε για όποιον κάθεται έτσι? Όχι, αυτό το λέει ο λαός. Ότι είναι κλειστός. Ότι είναι κλειστός, ότι είναι σε άμυνα. Ναι, αμφιβολία. εγώ είμαι σε άμυνα. Φοβάμαι. Για να τα κουμπάω, γιατί βαριέμαι. Νομίζεις. Αυτό είναι δικαιολογία, νομίζεις. Και αυτός που έχει κατάθλιψη, έλα ρε λέει, φοράω μαύρα γιατί με αδυνατίζουν. Μ' αρέσει το μαύρο λέει. Και εμένα μ' αρέσει ο χάρος. Λοιπόν, βάλτε το φόβο, κλείστε τα μάτια. Το μεγαλύτερο φόβο. Νιώστε το, συμβαίνει τώρα, δεν ξέρω ποιος είναι αυτός. Μπορεί να είναι ότι φοβόσαστε ότι θα πεθάνετε, ότι δεν θα έχετε χρήματα, ότι θα σας αφήσουν οι γκόμενοι ή γκόμενες. Βάλτε το φόβο και ζήστε το. Μπείτε σε αυτό το συναίσθημα. Μπείτε σε αυτό το συναίσθημα του φόβου, συμβαίνει τώρα. Ξανά. Κλείστε τα μάτια. Ίσως τώρα είναι πιο δύσκολο, αλλά μπείτε πάλι. Συμβαίνει τώρα. Ό,τι και να είναι αυτό που φοβόσαστε, ότι θα γεράσετε, θα πεθάνετε, θα είσαστε μόνοι, φτωχοί, ανίκανοι. Μπείτε στο συναίσθημα. Δεν είναι πολύ δυνατά. Να ρωτήσουμε τους καινούργιους. Τι φόβο έβαλες? Μοναξιά. Ναι, και πώς τη βλέπεις τώρα? Στο κεφάλι σου τι υπάρχει όταν σκέφτεσαι μοναξιά? Μπορεί ένα κενό. Κενό αυτό. Κενό. Το κενό. Πρώτα θα το γεμίσουμε το θετικό. Αυτή τη στιγμή λοιπόν εγώ τι έκανα? Πήγα και σας έλυσα αυτό το φόβο. Δηλαδή όπως είναι εδώ ένα CD, το CD, το ποίημα που λέει μέσα μου θα μείνω μόνος, θα αρρωστήσω, θα φτωχύνω, θα μείνω χωρίς δουλειά και του τράβηξα μία γραμμή. Πώς? Με το φόβο των δυνατών θορύβων. Και έμεινε ένα κενό. Μέχρι το βράδυ, μέχρι το απόγευμα, αυτό θα το γεμίσει με θετικό. Με κάτι θετικό. Γιατί αν δεν το γεμίσω με τίποτα, σιγά σιγά το CD θα ξαναφτιαχτεί. Καταλάβατε? Εκμεταλλευτείτε δηλαδή αυτό που κάναμε εδώ, θα βάλουμε και το θετικό και μετά μόνο στο θετικό. Αυτό δεν θα ξαναεμφανιστεί. Το χαλάσαμε το CD. Πάει. Τελειώ.
Πήρες κανένα χάπι? Ούτε καν χαστούκια δεν έριξα. Είδες? Για το τύμπανο δεν ξέρω αργότερα. Για τα τύμπανα δεν ξέρω. Σιγά μωρέ τα τύμπανα, πολύ ευαίσθητος είσαι. Είμαι Τα ευαίσθητος. τύμπανα. Λοιπόν, κλείστε τα μάτια τώρα. Είμαστε έτσι φτιαγμένοι. Πείτε δυνατά, ναι, ναι! Και το χέρι, και το χέρι. Ναι! Ναι! Τι είναι νευροσχετισμός? Είδες, χρειαζόμαστε να γράφουμε. Μεταξύ δύο νευρώνων του εγκεφάλου δημιουργείται μία σύναψη. Δηλαδή μία ένωση. Αυτή η ένωση λέγεται νευροσχετισμός. Και οι δύο άκρες του, δηλαδή αυτοί οι δύο νευρώνες, περιέχουν ο ένας το συναίσθημα και ο άλλος το ερέθισμα. Συναίσθημα, ερέθισμα. Συναίσθημα, ερέθισμα. Σας έχει τύχει να μιλήσετε κάτι και να θυμηθείτε τη γιαγιά σας? Δηλαδή, τι μαγείρευε η γιαγιά σας? Αυτό είναι. Ενεργοποιήθηκε ο νευροσχετισμός. Το παράδειγμα που λέω εγώ συνήθως είναι ότι είμαι στην κηδεία ενός φίλου μου, πολύ στεναχωρεμένες, όλοι με χτυπάνε στην πλάτη και μου λένε Ιορδάνη, κουράγιο. Εγώ πώς νιώθω όμως, κάλια. Περνάνε 10-20 χρόνια και είμαι σε ένα πάρτι. Κόσμος, κάπου. Και έρχεται ένας και μου λέει: Γεια σου, ρε Ιορδάνη, τι κάνεις? Και λέω: Πα κάτι μου την έσπασε. Από εκεί που ήμουν μέσα στην τρελή χαρά, γέμισα θλίψη και δεν ξέρω τι είναι. Μου ενεργοποίησε τον νευροσχετισμό. Το συναίσθημα της θλίψης δεν θυμάμαι το περιστατικό. Δεν θυμάμαι δηλαδή το θάνατο του φίλου μου. Έτσι λειτουργούμε μέσα. Το συναίσθημα αποθηκεύεται. Και το χτύπημα. Κάθε φορά που θα με χτυπήσει ένας εδώ, εγώ νιώθω ράκος. Εμείς τι κάναμε εδώ με τον ναι? Κάθε φορά που κάνετε έτσι, κάντε έτσι. Αλλάζει κατευθείαν το σώμα σας. Νιώθετε τη δύναμη. Αυτό είναι. Έχετε ένα εργαλείο, θα πούμε κι άλλα. Όποτε δεν νιώθετε καλά να κάνετε έτσι. Τελείωσε. Κλείστε λοιπόν τώρα τα μάτια. Κλειστά μάτια, μην κλέβεις. Και δείτε τον εαυτό σας να ψηλώνει. Να ψηλώνει, είσαστε και εσείς από λάστιχο. Λαστιχένει. Και ψηλώνει και άλλο και άλλο. Έχετε φτάσει 100 μέτρα ύψος, 200 μέτρα, 300 μέτρα. Ποιοι είσαστε? Κι άλλο, ψηλώστε κι άλλο. Ψηλώστε κι άλλο. Πολύ ωραία. Και έτσι όπως είσαστε τεράστιοι, θέλω να κατεβείτε εσωτερικά μέσα στο σώμα σας και να πάτε στην καρδιά σας. Να καθίσετε απέναντι και να τη δείτε έτσι τεράστια. Κατακόκκινη, να χτυπάει και έτσι όπως τη βλέπετε τεράστια και κατακόκκινη, βάλτε της μία πόρτα και δύο παράθυρα. Το βάλατε? Πολύ ωραία. Ανοίξτε την πόρτα τώρα και μπείτε μέσα στην καρδιά σας. Και αρχίστε να την καθαρίζετε. Μπορεί να έχει μέσα σκόνες, παλιά αντικείμενα. Καθαρίστε την. Ανοίξτε και τα δύο παράθυρα να γεμίσει ζεστό φως του ηλίου. Καθαρίστε το κι άλλο. Και έτσι όπως τώρα είναι καθαρή, πηγαίνετε στην είσοδο της πόρτας και αρχίστε να δέχεστε και να καλείτε μέσα όλους τους φίλους σας, τους συγγενείς σας, ανθρώπους που αγαπάτε, τους γείτονες, τους συναδέλφους, όποιους εσείς θέλετε. Ξεναγήστε τους μέσα στην καρδιά σας, αφήστε τους να μπαίνουν και να βγαίνουν όποτε εκείνοι θέλουν, από όπου θέλουν. Κάποιοι μπορεί να θέλουν να βγουν από το παράθυρο για να ξαναβγούν. Αφήστε τους. Και δείτε τους έτσι να γελάνε, να ευχαριστιόνται επειδή βρίσκονται μέσα στην καρδιά σας. Κρατήστε αυτή την αίσθηση και ανοίξτε τα μάτια. Πώς νιώθετε? Πάλι δεν σας έδωσα κάτι να πείτε. Λίγο νερό. Λίγο νερό χρειαζόμαστε εδώ που τα λέμε. Εδώ είναι τα νερά.
Διάλειμμα να πιούμε λίγο νερό. Ένας που έχει ξέρει πώς λειτουργεί η ζωή, ντρέπεται να πει ότι είναι άρρωστος. Γιατί αν εγώ σου πω ότι με πονάει το πόδι μου, το χτύπησα και έχουμε τη γνώση, θα μου πεις καλά, είσαι ένα φόβο με το μέλλον. Όταν σου πω έχω ένα ζάχαρο, θα μου πεις καλά, βάλε λίγη χαρά στη ζωή σου ή έχω πρόβλημα με το αίμα. Όταν πω με πιέζει κάτι, έχω με τους πνεύμονες, θα σου πω ζήσε κι άλλο. Είσαι καταπιεσμένος. Έχω εδώ και δεν μπορώ να γυρίσω, κάποιος μου έχει κάτι στο σβέρκο. Πλούσιοι είσαι σώματι γη, είναι κανόνας. Και είναι δώρο οι ασθένειες που εμείς παθαίνουμε, όχι για τα παιδιά που εμείς εξελισσόμαστε, παθαίνουμε, γιατί σας έχω πει είναι σαν το λαμπάκι της βενζίνης. Μου λέει ότι πρέπει να βάλω βενζίνη. Έτσι λοιπόν η ασθένεια στο σώμα μου λέει αγόρι, κάτι δεν πάει καλά με σένα, δούλεψέ το. Και μόλις το συνειδητοποιήσω, η ίαση είναι άμεση. Μόλις συνειδητοποιήσω ποιο είναι το θέμα μου. Στομάχι, φόβος. Θυμηθείτε, όποτε είχατε χεστεί από το φόβο, είσαστε με ζαντάκι. Ή κάτι που δεν χωνεύουν. Ναι, ή κάτι που δεν χωνεύεις, βέβαια. Βέβαια. Δεν υπάρχει τυχαίο. Εφόσον όλοι είμαστε μια σούπα ενέργειας, όλοι μας διέπουν οι ίδιοι νόμοι, ό,τι συμβαίνει σε σένα, συμβαίνει και σε μένα. Ό,τι εγώ νιώθω μέσα μου, στην οποιαδήποτε κατάσταση, έτσι νιώθετε και όλοι εσείς. Δεν μπορεί να νιώθει άλλο. Έτσι είναι το σύμπαν. Το δε σύμπαν είναι εμείς μάλλον είμαστε καθομοίωση. Και γι' αυτό συζητάμε για την ευγνωμοσύνη. Σας το είπα την άλλη φορά πολύ το αναπτύξαμε. Ευγνωμοσύνη, θυμόσαστε. Αν σου κάνω ένα δώρο και είσαι χαρούμενο. Μου πεις ότι χαίρεσαι, το δω δηλαδή σε σένα, θα σου κάνω κι άλλο. Γιατί ήρθαμε σε αυτή τη ζωή για να δώσουμε ευχαρίστηση. Πότε ευχαριστείτε πιο πολύ, όταν κάνετε ένα δώρο ή όταν δέχεστε? Κάνουμε. Όταν κάνουμε. Φυσικά. Όταν κάνουμε και χαίρεται λίγα Ας τον άλλο, για σένα, όταν εσύ κάνεις ένα δώρο ή όταν δέχεσαι? Φυσικά όταν κάνεις. Τι όχι? Τι όχι μόνο? Δεν υπάρχει ζωή. Πώς δεν υπάρχει? Πότε χαίρεσαι πιο πολύ, αν μπορούσαμε να μετρήσουμε τη χαρά, όταν κάνεις ένα δώρο ή όταν δέχεσαι? Τα δύο. Πιο πολύ. Δεν είναι κάτι πολλά δώρα. Είπε κάτι. Όχι, όταν εσύ κάνεις ένα δώρο, δεν σου λέω τη χαρά που παίρνεις από τον άλλον που δέχεται το δώρο και στη μεταδίδει. Έτσι δεν υπάρχει ο άλλος. Βγάλει τον άλλο από το κάδρο και είσαι μόνη σου. Δες λοιπόν μια σκηνή του εαυτού σου να κάνει ένα δώρο σε κάποιον και μια άλλη να δέχεται ένα δώρο. Πότε ευχαριστιέσαι πιο πολύ, όταν κάνεις το δώρο ή όταν το δέχεσαι? Θα μου πεις εξαρτάται τι κάνω και τι δέχομαι. Είναι ισόκοσα, είναι εισάξια. Παιδιά, ακόμα και οι μονοκύτταροι οργανισμοί, κάποιοι βγαίνουν μπροστά να πεθάνουν, να γίνουν όστρα, τι γίνονται, αυτό το σκληρό, για να προστατεύσουν τους υπόλοιπους που είναι μέσα. Οι μονοκύτταροι οργανισμοί. Τι συζητάμε? Θα λέω ότι τα δώρα τα κάνω αυθόρμητα, δηλαδή δεν τους σκέφτομαι. Άρα το κάνω πότε χαίρεσαι περισσότερο? Όταν κάνεις ή όταν δίνεις ένα δώρο? Η προσφορά είναι μέσα μας. Έχετε δει, πηγαίνουν όλοι, τσαπώνονται στον δρόμο, τρέχουνε, κάνουνε, ράνουνε. Άμα συμβεί ένα ατύχημα, έχεις δει πως όλοι στρώνουνε, παίρνουνε στη σειρά, συνεργάζονται. Έχετε δει όταν γίνει ένα σεισμός, όλοι βγαίνουν έξω και συζητάνε. Ενώ την προηγούμενη μέρα τσαγωνόντουσαμε, ξύπνησες, γιατί φωνάς, κατέβασε τη μουσική, είναι μέσα στα νεύρα. Μόλις γίνει ο σεισμός, τσακ, γιατί είναι στη φύση μας μέσα. Δεν είναι κάτι... Ναι, αυτό. Λοιπόν, πάμε τώρα στην επικοινωνία μας λοιπόν. Έχουμε τρεις τρόπους να επικοινωνούμε. Και με τους άλλους και με τον εαυτό μας. Καλά πάμε με την εργασία, Υπάρχουν η οπτική, η ακουστική και η κιναισθητική. Ποιος ξέρει να μας πει δύο λόγια, τι είναι το καθένα? Για να δω και τι θα σας πω για όλα. Πώς λειτουργεί ο καθένας, πιο πολύ. Ναι. Ξέρει κάποιος? Το ξαναλέω, δεν το τσακώσαμε καλά δηλαδή. Είσαι μακριά γι' αυτό. Οπτική, ακουστική και αισθητική. Πώς το αντιλαμβανόμαστε? Ναι,
Είναι οι τρεις τρόποι που επικοινωνούμε. Όλοι τους έχουμε αυτούς τους τρόπους. Χρησιμοποιούμε απλά τον έναν. Τι διαφορά έχει ο οπτικός από τον ακουστικό και τον κιναισθητικό? Τα όργανα. Τα όργανα. Μέσα από άλλα όργανα. Το πώς είναι τα όργανα, όχι. Να πω εγώ ένα παράδειγμα από μένα. Ναι, ναι, πες. Εγώ είχα δυσλεξία μικρός. Ωραία. Δεν μπορούσα, από το διάβασμα δεν μάθαινα τίποτα. Αλλά ό,τι άκουγα μέσα στην τάξη μου μέναν όλα. Αυτό. Ωραία. Δεν έχει να κάνει με αυτό, αλλά είναι... Μπορούμε λοιπόν να επικοινωνήσουμε με τρεις τρόπους. Ο πρώτος είναι ο οπτικός, δηλαδή τι? Μιλάμε με τρεις οπτικές. Γίνεται ένας σεισμός. Πέφτει μία βόμβα εδώ. Πέφτει μία βόμβα. Ο οπτικός λοιπόν θα περιγράψει. Είδα τη λάμψη και με τύφλωσε. Είδα τη λάμψη και με τύφλωσε. Ο ακουστικός θα πει, άκουσα ένα δυνατό μπαμ, μου σπάσαν τα τύμπανα. Και ο κιναισθητικός που είναι οι άλλες τρεις αισθήσεις, βασικά είναι μαζί, η μυρωδιά, η αφή και η γεύση. Ο κιναισθητικός θα πει, μου ήρθε ένα κύμα αέρα ζεστό, με χάιδεψε ή μου έδωσε μια μπουνιά στη μούρη και γεύτηκα την κάπνα της οβίδας, τι έπεσε εδώ. Τώρα τι γίνεται? Όταν εγώ είμαι οπτικός και εσύ ακουστικός, μιλάμε άλλες γλώσσες. Δεν μπορούμε να συνεννοηθούμε. Είμαστε ζευγάρι λοιπόν, εσύ είσαι οπτικός και λες αυτός ο καναπές, εγώ είμαι κιναισθητικός μάλλον, είμαι η γυναίκα και εσύ είσαι οπτικός. Εγώ λέω κιναισθητικός, είναι πολύ γλυκούλης, το θέλω. Εσύ λες δεν χωράει στο δωμάτιο. Σου λέω μα είναι γλυκός μόνο δεν το βλέπεις. Και εσύ λες καλά δεν καταλαβαίνεις, δεν χωράει στο δωμάτιό μας. Και δεν συνεννοούμαστε. Γιατί εσύ μιλάς αγγλικά και εγώ μιλάω γαλλικά. Ο ηγέτης εδώ είναι ο ΑΚ. Αυτό θα γίνεται δηλαδή. Ο ΑΚ. Οπτικο-ακουστικο-κιναισθητικός. Επειδή το 80% των ανθρώπων χοντρά είναι οπτικοί. Σε αυτό έχει βοηθήσει και η τηλεόραση πολύ. Παλιά δεν ήταν τόσο μεγάλο το ποσοστό. Ήταν πιο πολύ ακουστική. Ο οπτικός λοιπόν μιλάει με εικόνες. Πρώτον. Δεύτερον. Αναπνέει από εδώ, αν χωρίσουμε την περιοχή σε 3 σημεία, 1, 2, 3, ο οπτικός αναπνέει από εδώ. Για σκεφτείτε ότι κάνετε μάτι απέναντι, το ζευγάρι. Τι κάνετε, αναπνέετε πάνω από εδώ, κάτω. Δείτε νοερά κάτι, ότι θέλετε, ότι βλέπετε κάτι και πηγαίνει την προσοχή σας. Βλέπετε που ανεβαίνει η αναπνοή ψηλά. Μπορώ λοιπόν να δω κάτι, τι είναι. Αυτό είναι σημαντικό για τη δουλειά μου να σας πω. Δηλαδή, αν εγώ είμαι οπτικός, ο οποίος έχω τα εξής χαρακτηριστικά. Πρώτον, κουνάω πολύ τα χέρια μου, είμαι εικόνα. Τα ρούχα που φοράω, μπορεί να λέω μαλακίες. Δεν με ενδιαφέρουν τα λόγια. Με ενδιαφέρει η εικόνα. Και είμαι απλά όμπλας. Έτσι είναι ο οπτικός. Ο ακουστικός αναπνέει από τη μέση. Είναι ήρεμος, σημείτης. Έχει επιχειρήματα, μιλάει με λέξεις ακουστικές και ο κιναισθητικός αναπνέει με το στομάχι χαμηλά, είναι γούτσου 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 και μπορεί τα κοριτσάκια είναι κάποια παιδάκια έτσι και μιλάει με λέξεις που περιέχουν τις τρεις άλλες αισθήσεις. Δηλαδή είναι γλυκό, μαλακό και γευστικό. Τώρα τι γίνεται? Αν εγώ είμαι ο γιατρός και έρθεις εσύ για εξετάσεις, εσύ είσαι ένας κιναισθητικός. Είσαι δηλαδή λίγο μη μου άπτου. Και εγώ είμαι οπτικός. Λέω αγόρι μη σε νοιάζει, όλα θα πάνε καλά ρε, μη σε νοιάζει. Θα φύγει τρέχοντας. Θα τον φοβήσω. Ή το αντίθετο, εγώ είμαι κιναισθητικός. Θα σου κάνω μια γυρισούλα, θα πετύχει. Θα πει, το μαλακα δεν έχει αίμα μέσα του, θα με γυρίσει αυτός. Ο ηγέτης λοιπόν, εσείς μπορείτε να επιλέξετε, όχι να επιλέξετε, να δείτε τι είναι ο καθένας. Αλλά σκεφτείτε ότι αν έχετε ένα μεγάλο ακροατήριο ή η δουλειά σας δεν σας δίνει χρόνο να κάνετε τέτοια πράγματα, τι είναι έξυπνο να κάνετε και αυτό κάνουν οι ηγέτες. Μιλάτε και με τις τρεις γλώσσες, οπότε τους πιάνετε όλοι. Δεν είπαμε ότι το πάνε η επικοινωνία.
Όταν λοιπόν εγώ θα δω και τη βόμβα που θα πέσει, την οβίδα, θα σας πω, θα περιγράψω ότι ήρθε μια οβίδα και έπεσε εκεί. Έγινε μέρα σε όλο το τετράγωνο, που φάθηκαν όλα τα σκυλιά και η ατμόσφαιρα μύριζε μπαρούτι. Τους έχω πιάσει και τους τρεις και τους τυπάω κάτω. Γίνεται ο ΑΚ. Τώρα, θα κάνουμε μια άσκηση γι' αυτό. Θα κλείσετε τα μάτια και θα αρχίσετε να μιλάτε ό,τι μαλακία θέλετε πείτε, αλλά με οπτικές λέξεις. Δηλαδή, κλείστε τα μάτια. Είσαστε οπτικός και μέσα σας αρχίστε και λέτε λέξεις που είναι οπτικές. Δηλαδή τι, φως, φωτιά, λάμψη και κουνάτε τα χέρια σας έτσι. Ανοίξτε τα μάτια, έτσι. Ότι μιλήστε από μέσα σας, δεν θέλω να ακούσω τι θα λέτε. Κάντε τον οπτικό, Τι είπαμε οπτικός, αναπνέει ψηλά. Κάντε ότι θέλετε να δείτε κάτι για να πετύχετε αυτό το να σηκωθεί η αναπνοή ψηλά. Κουνήστε τα χέρια σαν να θέλετε να δείξετε με τα χέρια σας, με την εικόνα δηλαδή. Θέλετε να μεταφέρετε εικόνα. Εικόνα. Πολύ ωραία. Τώρα γίνετε ακουστικός. Αρχίστε να έχετε επιχειρήματα. Ότι γιατί ρίξαν αυτή την οβίδα εδώ. Την άκουσες, ήταν δυνατός ο θόρυβος. Άκουσες τα ουλιαχτά του κόσμου. Μόνο ακουστικές λέξεις. Δεν κουνιέμαι εδώ. Και πηγαίνετε και στο κιναισθητικό τώρα. Δηλαδή, μιλήστε για τις άλλες τρεις αισθήσεις σας. Πώς μύριζε η ατμόσφαιρα, πώς ήταν και σας βρήκανε, σας ακουμπήσανε τα θράψματα, τι γεύση είχε ο φόβος, ότι όλοι είχαν χεστεί και μύριζε σκατήλα. Ανοίξτε τα μάτια. Είπαμε, πρέπει να γελάω, να είμαι χαρούμενος, καθίστε. Γιατί όταν πάω να το βγάλω αυτό πρέπει να έχω το ίδιο συναίσθημα. Δεν μπορεί να έχω άλλο συναίσθημα μούφας, δεν θα μου βγει, δεν θα το κάνω καν. Δεν θα μείνουμε σε αυτό το κομμάτι, θέλω μόνο να καταλάβετε τι είναι το κάθε ένα και πώς θα μιλάτε. Γιατί μπορεί ο προϊστάμενός σου να είναι οπτικός και εσύ ακουστικός και να πας να ζητήσεις αύξηση. Τι θα πάρεις? Καμπανάκια. Κατανοητό έχει κάποιος που δεν το κατάλαβε. Αυτό θέλω να ασκηθείτε. Δεν είναι τίποτα. Απλά το βάζετε στην άκρη του μυαλού σας και παρακολουθείτε λίγο τι είναι οι άλλοι, αλλά αυτό δεν σας ενδιαφέρει. Αυτό που σας ενδιαφέρει είναι να βελτιώσετε το λεξιλόγιό σας, γιατί επικοινωνούμε πρώτα με λέξεις. Οι λέξεις έχουν δύναμη, οι λέξεις δημιουργούν, λέξεις που είναι στις τρεις κατηγορίες. Δηλαδή τραβήξτε μία γραμμή, οπτικές λέξεις που χρησιμοποιώ συνήθως. Άλλοι άνθρωποι λένε κοίτα να δεις και άλλοι λένε κοίτα να ακούσεις. Ο κοίτα να ακούσεις τι είναι? Ακουστικός. Ο κοίτα να δεις. Το άλλο το τελευταίο πώς το είπες? Κιναισθητικός. Αυτή είναι λίγη. Αν είναι τα άλλα ποσοστά, 80. 80-15-5. Ήταν αλφαγιωτά. Κιναισθητικός. Ναι, αλφαγιώτα. Από το αίσθηση. Αλφαγιώτα ήταν. Κιναισθητικός. Το κι είναι γιώτα. Κίνο. Το κίνηση. Κιναισθητικός. Είναι σημαντικό για την επικοινωνία σας με τους άλλους. Γιατί σκεφτείτε ότι αν ο άλλος δεν είναι στην ίδια κατηγορία με εσάς, ό,τι και να του πείτε, πάει στο βρόντο. Δεν το καταλαβαίνει. Και αν αποφασίσεις να μάθεις τους κωδικούς του άλλου, να το πλησιάσεις, δηλαδή να αυτό λέω, επειδή θα το κάνεις, δεν χρειάζεται, είναι ας πούμε ο προϊστάμενός σου ή είναι ο γκόμενός σου. Δεν χρειάζεται να το κάνεις για έναν, ούτε να αναλωθείς για έναν. Γίνε εσύ ο ΑΚ, μάθε εσύ λέξεις και να μιλάς και στις τρεις γλώσσες. Πείτε μου ένα οποιοδήποτε τραγούδι που είναι διαχρονικό. Δηλαδή που είναι από πολύ παλιά, θα πούμε μέχρι σήμερα. Μόνο τα ΟΑΚ. Και αναλύστε τις λέξεις που λένε. Έχει λέξεις οπτικές, έχει λέξεις ακουστικές,
Και έχει και λέξεις κιναισθητικές. Γι' αυτό είναι διαχρονικό, γιατί τους έχει πιάσει όλους. Σήμερα αυτά στις διαφημίσεις τα ξέρουμε και έτσι γίνονται διαφημίσεις. Σκοπός είναι να τα ξέρετε εσείς. Πιάνουν το παλμόλο. Αλλιώς δεν είναι διαφήμιση. Εδώ κάνουν τόσο αγώνα για να πιάσουν ένα 5%. Θα αφήσουν απ' έξω μία και δύο κατηγορίες. Με τίποτα. Μπορείς να ξαναπείς τις αισθήσεις κινησμικού, γεύση, 5 δεν είναι αισθήσιμα. 2 είναι όραση και ακοή. Οι υπόλοιπες 3 τι είναι? Γεύση, μυρωδιά και αφή. Και γιατί να πούμε χαμηλά αυτός στα χαμηλά κέντρα, δηλαδή. Είναι η φυσιολογία του τέτοια. Είναι η φυσιολογία του. Γιατί και δηλαδή τι σημαίνει φυσιολογία? Τι σημαίνει φυσιολογία? Δεν σας είπα προηγουμένως, σκεφτείτε ότι κάτι θέλετε να δείτε. Όταν εστιάζω την προσοχή μου στην όραση, ανεβαίνει εδώ η αναπνοή μου. Έτσι είμαστε όλοι οι άνθρωποι. Αυτός λοιπόν που είναι μόνο οπτικός, μόνιμα αναπνέει από εδώ και πάνω. Και γι' αυτό δεν έχει και πολλές δυνάμεις εσωτερικές. Γιατί ξέρετε όλοι ότι πρέπει να γεμίσουν όλοι τη δεξαμενή μου, μέχρι κάτω. Κάνε έτσι ένα δείγμα. Μόνο από εδώ να μπεις, αυτό το κομματάκι μόνο. Και να φοβάσαι. Γίνεται ο ΑΚ λοιπόν. Ο Παπανδρέου ήταν ο ΑΚ. Για κάντε ένα μασαζάκι λίγο. Το μασαζάκι το κάνουμε ο ένας τον άλλον. Τι, ανεβάζουμε την ενέργεια. Δεν είπαμε ότι όλο το θέμα είναι από ψηλά την ενέργειά μου. Έλα, μασαζάκι. Βάλτε να βάλω και λίγο λαλά. Τρίψτε το πιπέρι. Τρίψτε το πιπέρι. Ταν καλά τη μουσική. Γυρίστε. Γυρίστε. Ωραίο. Άντε πάλι. Ξαναγυρίστε. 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 Για αυτό το κάνω. Καθίστε. Σαν έχεις την όρεξη, δηλαδή. Βέβαια. Λοιπόν, NLP. Έχω μια εικόνα. Τι? Πες τα. Στα αγγλικά δεν εννοώ άκρη, βρώμικα. Τι είναι? Η βρώμη. Κάτι που θυμίζει. NLP λοιπόν είναι, σημαίνει νευρογλωσσικός προγραμματισμός και ουσιαστικά είναι η γλώσσα μηχανής, ο προγραμματισμός, ο βαθύς προγραμματισμός μέσα μας. Όταν εγώ θέλω να αποθηκεύσω μία εικόνα, αυτή εδώ, τη βλέπω, όλοι βλέπουμε απέναντι, αυτή την εικόνα. Την αποθηκεύω, έτσι όπως είναι. Τι συναίσθημα, πώς αποθηκεύεται το συναίσθημα αυτής της εικόνας? Πώς νομίζετε? Πώς το ξέρετε, μην μιλήσετε που το ακούσατε την άλλη φορά. Τι είναι αυτό που καθορίζει σε αυτή την εικόνα το συναίσθημα και γίνεται εγγραφή μέσα μου? Ό,τι είναι μακριά σας επηρεάζει? Δεν μας σου ρίξω χαστούκια έτσι επηρεάζουν, σου κάνω αέρα. Άμα τη φάση έτσι όμως, πώς είναι? Πονάει. Πολύ ωραία. Ό,τι σας έχει πονέσει στη ζωή σας, ό,τι σας είναι δυσάρεστο, πού την έχετε την εικόνα? Εδώ. Κλείστε τα μάτια λοιπόν. Φέρτε αυτή τη δυσάρεστη εικόνα, όποια και να είναι, δεν με πειράζει. Φέρτε τη, μόνο την εικόνα, τίποτα άλλο. Δεν θέλω τίποτα άλλο. Πηγαίνετε τώρα, τη δυσάρεστη, τη βάλατε, χάλια, Για πηγαίνετε τη 5 μέτρα μπροστά, 10 μέτρα μπροστά, 20 μέτρα μπροστά, βάλτε τη εκεί απέναντι, μακριά, ανοίξτε τα μάτια. Πώς σας επηρεάζει? Δηλαδή, τι σχέση έχει η εικόνα όταν είναι εδώ και όταν είναι εκεί κάτω? Το είδατε αλλαγή στο συναίσθημα. Ό,τι σας
Πολύ ψηλά. Είχα μία παλιά καθαρίστρια στο σπίτι, στην εταιρεία. Έμενε στην ίδια πολυκατοικία. Και αυτοκτόνησε ο άντρας. Πολωνία έπαιρνε αυτός πολύ. Τέλος πάντων, τον είχα χάσει 2 μέρες, τον βρήκαμε στο. Αυτή η κοπέλα δεν μπορούσε να φάει. Τίποτα δεν μπορούσε να κάνει. Δηλαδή, μου λέγει ότι είναι η εικόνα εδώ. Είναι πολύ ωραία. Αναγκαστικά θα κάνουμε αυτό. Πήγαμε την εικόνα μακριά. Δεν ήρθε στη ζωή ο άνθρωπος. Καλό του ταξίδι. Αλλά αυτή μπόρεσε να φάει. Όποτε λοιπόν εσείς έχετε ακινητοποιηθεί από κάτι δυσάρεστο, γιατί για το ευχάριστο το θέλουμε να είναι και η εικόνα, όποτε έχετε στεναχωρεθεί για κάτι δυσάρεστο, πού είναι η εικόνα εδώ. Τι κάνετε από εδώ και στο εξής που το ξέρετε, κλειστά μάτια εικόνα μακριά. Πάμε να κάνουμε μια άσκηση για αυτό. Κλείστε τα μάτια σας και θέλω να βάλετε μια εικόνα για κάτι που επιθυμείτε. Τώρα, πολύ το επιθυμείτε. Μπορεί να είναι λεφτά, σπίτι, σχέση, πείδημα, δεν με πειράζει, ό,τι θέλετε. Και έντυμα. Λοιπόν, και μόλις θέσω τα χέρια μου έτσι, θα φέρετε την εικόνα και θα εφάπτετε στα μάτια σας. Η εικόνα τώρα που βρίσκεται, σε τι απόσταση βρίσκεται, έτσι όπως απλά και καθημερινά και έτσι όπως έχετε μάθει, πού τη φέρατε την εικόνα, ανοίξτε τα μάτια και δείξτε μου. Πού τη φέρατε. Εδώ, εκεί, Δεν τη φύγα κατευθείαν. Μην κλέβεις. Γι' αυτό δεν την έχετε. Δηλαδή, ό,τι θελήσατε εκεί κάτω. Ό,τι θελήσατε μέχρι σήμερα και το σκεφτήκατε, κάνατε πραγματικά προσπάθειες για να το φέρετε, δεν γίνεται τίποτα. Αν η εικόνα δεν είναι εδώ και τόση, τεράστια, δηλαδή είναι σαν να κάθομαι. Η εικόνα που εγώ φέρνω για να έχω άμεσα στη ζωή μου αυτό που θέλω, τι είμαι, είμαι μόνος μου, σε μια αίθουσα κινηματογράφου σούπερ σύγχρονη και είμαι όχι πρώτο, είμαι ανεβασμένος και ο μισός πάνω. Εδώ είμαι μέσα στην εικόνα. Αν η εικόνα είναι μέσα μας. Εάν, όχι εδώ πρέπει να τη φέρω. Εδώ. Η εικόνα μέσα μου πού είναι δηλαδή, μες στο στομάχι σου. Όχι, στο κέντρο του κεφάλου. Στο κέντρο του κεφάλου. Πού είναι τα εσωτερικά σου μάτια. Αν δηλαδή, εγώ θέλω η ματιά σου να είναι εφαπτώμενη με την εικόνα. Αν εσύ νιώθεις ότι τα μάτια σου είναι εδώ πίσω, βάλτε πίσω. Όπου είναι τα εσωτερικά μάτια. Όπου είναι τα εσωτερικά μάτια. Όπου είναι τα εσωτερικά μάτια. Λοιπόν, τι θα κάνω, θα βάλετε τώρα την εικόνα, γι' αυτό ήθελα να δω, την έχετε εκεί που την έχετε, θα τη στείλουμε μακριά και μετά μόλις σας πω να τη φέρετε, θα τη φέρετε όσο πιο κοντά μπορείτε και θα τη δυναμώσετε. Αυτό αυτόματα θα δώσει το συναίσθημα, αφού είναι μια εικόνα που θέλετε, γιατί αν σας πω μια εικόνα, ένα σκύλο που το πατάει, ένα τρένο ή ένα αυτοκίνητο, δεν είναι μια εικόνα που θέλετε, μόλις τη φέρετε κοντά θα νιώσετε άσχημα. Έτσι λοιπόν τις άσχημες εικόνες τις πάμε μακριά και αυτές που θέλουμε, ερχόμαστε και τις κολλάμε. Πάμε να κάνουμε την άσκηση για να μάθετε να το κάνετε. Βάλτε την εικόνα λοιπόν εκεί που τη βάζετε, αυτό που θέλετε, και μόλις χτυπήσω τα χέρια μου θέλω να στείλετε αυτή την εικόνα 10 μέτρα μακριά. Αυτή που θέλουμε ή αυτή που θέλουμε. Αυτή που θέλετε. Θα μάθετε να χειρίζεστε την απόσταση, να παρκάρετε την εικόνα σας. Να το πούμε καλύτερα. Πάμε, στείλτε τη. 10 μέτρα μακριά. Τη βλέπετε. Καλή είναι, αλλά δεν σας πολύ καργαλάει. Ξανά με το χτύπημα των χεριών. Με το 3 έρχεται και εφάπτεται μπροστά σας. 1, 2, 3. Πάμε. Ήρθε, κόλλησε. Γελάσατε κάποιοι. Κατευθείαν. Κάντε τη διπλασία, διπλασιάστε δηλαδή το μέγεθος. Κάντε πιο έντονα τα χρώματα. Κάντε μεγαλύτερη την ανάλυση. Πώς νιώθετε. Είσαστε μέσα. Ανοίξτε τα μάτια. Όποτε φέρνετε τις εικόνες που θέλετε σε αυτό το μέγεθος και τόσο κοντά, αυτό θα εμφανίζεται άμεσα στη ζωή σας. Έτσι λειτουργούμε. Το υποσυνείδητο λειτουργεί με εικόνες. Γι' αυτό και ό,τι δεν θέλω, έχετε ακούσει ανθρώπους που μιλάνε για πράγματα που δεν θέλουν. Τα έχουνε. Τι σημαίνει δεν θέλω. Απαγορεύεται το κάπνισμα. Σου έχει μια τσιγαριά τόση και ένα χ. Ο καπνιστής μόλις το βλέπει, κάνει έτσι. Πού τα τσιγάρα μου. Μα αφού του θυμίζει το τσιγάρο, το κάπνισμα. Είμαι κατά του σεξ. Είμαι κατά των παρτουζών, του πισωκολλητού, κατά της πίπας, κατά της παρτούζας, κατά της. Καβλώσατε. Τι εγώ που λέω κατά. Τι το κάνω, παιδιά. Έτσι το κατά.
καταλάβατε. Όποτε λέω γι' αυτό ή σκέφτομαι που δεν θέλω, το μυαλό αγνοεί το δεν. Είναι εικόνα. Και αφού είναι εικόνα, τη φέρνει. Τώρα, παίζουν ρόλο και οι ήχοι. Δηλαδή, φέρτε αυτή την εικόνα που βάλατε, συνοδεύεται από κάποιους ήχους. Ή είναι σχέτη μια ξερή εικόνα. Βάλτε και λίγο ήχο. Πάρε, πες κανένα γλυκόλογο. Τι έγινε. Πώς το λένε εδώ στην άλλη γαλαρία. Τώρα να ακούτε, δεν υπάρχει το δεν για την εικόνα, υπάρχει το δεν. Γι' αυτό και οι δηλώσεις ξεκινάνε με το ή με το... Το δεν είναι και αυτό μια ψευδαίσθηση. Βέβαια, δεν είναι ψευδαίσθηση. Το υποσυνείδητο παίρνει εντολές μέσω εικόνας. Πώς είναι το δεν μιας εικόνας? Είναι η ίδια εικόνα με ένα χ. Άρα αγνοεί το χ και βλέπει την εικόνα. Ψευδέστητα την άποψη, λες βάζω το δεν και όχι λες μυαλού παπαριές είναι αλλά τελικά δεν. Ρούφα. Σούπα. Κάτω τα τεράστια μεγάλα βυζιά. Δεν υπάρχει αυτό. Βλέπετε δηλαδή τώρα ότι τόσο καιρό πιθανόν κάποιοι από εσάς που θέλατε να αλλάξετε, κάνατε προσπάθειες και δεν είχατε αποτελέσματα, είχατε αποτελέσματα μια φορά την εβδομάδα. Καταλάβατε τώρα το γιατί? Γιατί αλλάζατε άσχετα πράγματα. Δηλαδή είχατε πονοκέφαλο και παίρνατε ασπιρίνη. Ντεπών. Μα ξέρουμε σήμερα ότι αν πάρω ντεπών, μόνο που θα πάρω ντεπών, σε 15 μέρες θα με ξαναπονάει το κεφάλι μου, δεν έχω λόγο. Έτσι είναι φτιαγμένο. Πρέπει να βρω την αιτία. Σαν το παγώσεις. Την αιτία του πονοκέφαλου. Όχι να παίρνω ντεπών. Εδώ βρίσκουμε την αιτία. Την αιτία. Ήδη είμαι σίγουρος ότι ξέρετε τι δεν κάνατε καλά μέχρι τώρα για αυτά που θέλατε. Είναι έτσι, δεν είναι? Δεν είπατε μέσα σας πολλές φορές σήμερα πώς έχουν περάσει? 4 ώρες. Άρε γαμώτο, αυτό είναι. Το είπατε ή δεν το είπατε? Έτσι τα έλεγα κι εγώ. Όταν τα έκανα σαν και εσάς. Έχουν λοιπόν μία εικόνα. Και όχι μόνο εικόνα, έχουν και μυρωδιές και όλα αυτά. Θέλω στην εικόνα που βάλατε, να βάλετε ήχο. Και αν μπορείτε να βάλετε και τις υπόλοιπες αισθήσεις μέσα. Και ήχο και τις υπόλοιπες αισθήσεις. Κλείστε τα μάτια και κοιτάτε. Να βάλετε ίσως. Σε αυτό που θέλατε τώρα, την εικόνα που φέραμε κοντά. Στον ήχο τώρα, πες μου την εικόνα, να σου βάλω εγώ ένα άλλο. Και βάλε άλλη. Η μεγαλύτερη αλλαγή το μεγαλύτερο εμπόδιο στην αλλαγή σας, να ξέρετε ότι θα είναι το κεφάλι σας, το εγώ σας. Δεν θέλει να αλλάξει. Δεν θέλει να σας βγάλει από το φόβο που σας έχει τοποθετήσει τόσο καιρό μέσα. Λοιπόν, πάμε τώρα στη φωνή. Θέλω αυτή τη φωνή, τα λόγια, να τα γυρίσετε γύρω από τα αυτιά σας, από το κεφάλι σας, 360 μοίρες. Και να δείτε σε ποιο σημείο, γιατί υπάρχει ένα σημείο, που η αίσθηση, το συναίσθημα δηλαδή, γίνεται πιο δυνατό. Το θετικό συναίσθημα. Δεν έχετε βάλει μια εικόνα που θέλετε? Έστω θέλετε να κάνετε μια σχέση. Πρώτον, είναι κανένας που θέλει να κάνει σχέση από εδώ? Δεν έχει. Ωραία. Το σπίτι σας είναι γεμάτο φωτογραφίες με ζευγάρια? Όχι. Πού να έχετε σχέση? Φωτογραφίες με ζευγάρια. Να τα βλέπω, να τα σκέφτομαι. Γιατί μέχρι τώρα τι σκέφτεσαι? Με μόνος μου. Και φυσικά είσαι, αφού το σκέφτεσαι. Ζευγάρια. Όπως μέσα έτσι και έξω, αλλά μπορώ να το γυρίσω αυτό σε αυτές τις καταστάσεις. Σε άλλες τι να γυρίσω? Σε αυτές όμως που είναι, βάζω ένα πίνακα, βάλτε ζευγάρια. Στον υπολογιστή σας, ζευγάρια. Αυτό θα σας βάλει σε άλλη ενέργεια και επειδή μιμούμε αυτό που βλέπω, θα βρεθεί και το ζευγάρι. Δηλαδή αλλάζει το είμαι μόνος με το έχω σε σχέση, είμαι ζευγάρι. Βάλτε μόνο φωτογραφίες, τίποτα άλλο. Και δείτε από φίλους, όσοι λένε ότι είναι μόνοι ή μόνες και πάτε στο σπίτι τους ή δεν έχουν καθόλου προσωπογραφίες, οι άλλοι έχουν μόνες τους. Μόνες τους, γυναίκες, άντρες. Όπου ρίχνω ενέργεια, αυτό διευρύνεται. Τώρα, στην εικόνα πάμε, στην άσκηση. Τι θέλω? Φέρνω την εικόνα εδώ, κοιτάξτε με. Βάζω λόγια. Και ακούω τα λόγια δεξιά γύρω-γύρω από το κεφάλι μου. Σε ένα σημείο, είναι διαφορετικό για τον κάθε άνθρωπο,
Το συναίσθημα δυναμώνει, ανάλογα είναι από εδώ, παίζει ρόλο πώς μας μίλαγε η μάνα μας. Δηλαδή, αν η μάνα μου με κράταγε από εδώ και μου ψιθύριζε αγοράρα μου και τέτοια, το έχω από εδώ. Αν με έβαζα από εδώ, το έχω από την άλλη. Βρείτε λοιπόν ο καθένας ξεχωριστά που ο ήχος σας ενισχύει το θετικό συναίσθημα που σας δίνει η εικόνα που την έχετε ήδη εδώ. Όταν φέρω την εικόνα εδώ, τέρμα. Τόσο είναι το συναίσθημα που εγώ μπορώ να βιώσω. Πώς το ενισχύω? Βάζω και τον ήχο, τον κατάλληλο, στην κατάλληλη θέση. Για κάντε το. Πείτε μου, εντάξει. Βρήκες. Ποιος δεν το βρήκε? Είδατε διαφορές? Νιώσατε? Γράψτε τις. Αυτό είναι για όλα ή για συγκεκριμένα γι' αυτό? Ή για κάθε οραματισμό που κάνουμε θα το γίνεται, θα πιάνει όταν εγώ κάνω, ο ήχος? Όταν κάνω οραματισμό, ουσιαστικά τι κάνω στον οραματισμό? Δουλεύω τη φαντασία. Ναι. Ο οραματισμός για να δουλέψει τι πρέπει να έχει? Στόχο που είναι η εικόνα και κινητήρια δύναμη που είναι το συναίσθημα. Αυτά λοιπόν εδώ που κάνουμε όλα τι είναι? Για να δυναμώσουμε το συναίσθημα. Την εικόνα όλη την έχουμε. Όλοι ξέρουμε τι θέλουμε. Όχι, λέω για τον ήχο αυτό. Ναι. Ο ήχος τώρα που βάζουμε σε αυτή την εικόνα είναι για να δυναμώσουμε το συναίσθημα μέσω των λέξεων που θα λέμε. Τώρα θα πούμε για τις λέξεις. Αλλά και το συναίσθημα που μεγαλώνει από τη θέση που μου έρχεται ο ήχος. Από ποια θέση μου έρχεται ο ήχος. Αυτό. Να το γνωρίσει για τον εαυτό σου. Ναι, αυτό, τη θέση αυτή θα είναι για όλα ή... Για όλα. Δεν αλλάζει. Δηλαδή, άμα χρειάζεται να σε πω μαλάκα να έρθω από εδώ και άμα σου να έρθω από εδώ. Λοιπόν, τέλειο. Τώρα, να κάνουμε μία άσκηση την εξής. Είσαστε ένας τεράστιος ηλεκτρομαγνήτης. Όλες αυτές οι ασκήσεις που κάναμε και θα κάνουμε, στην πραγματικότητα μπαίνουν μέσα σας και χτίζονται στην αυτοματοποιημένη συμπεριφορά σας. Δηλαδή, κάθε φορά που στο εξής θα σκέφτεστε κάτι που θέλετε, θα το σκέφτεστε έτσι. Θα έρχεται η εικόνα κοντά και τα λόγια θα έρχονται από εκεί που ανακαλύψατε ότι είναι πιο ισχυρά. Ενισχύουν δηλαδή το συναίσθημα. Γι' αυτό όσο περνάει ο καιρός θα σας εκπλήσει όλο και περισσότερο. Γιατί πράγματα που δεν κάνατε θα κάνετε, πράγματα που είχατε δυσκολία τώρα θα... και πράγματα που δεν σκεφτόσαστε καν, τώρα θα τα κάνετε. Και θα τα σκεφτόσαστε πλέον. Λοιπόν, είσαστε ένας τεράστιος, ποιος δεν ξέρει τι είναι ηλεκτρομαγνήτης? Όλοι ξέρετε? Ηλεκτρομαγνήτης τι είναι? Ξέρετε? Τι? Πείτε, όχι ρε παιδιά, δεν είναι ντροπή. Ντροπή να μην ρωτάς, όχι να μην ξέρεις. Γιατί τι είπαμε, οι σωστές ερωτήσεις φέρνουν τις σωστές απαντήσεις. Η ανθρωπότητα άλλαξε όταν άλλαξαν οι ερωτήσεις. Δηλαδή, πώς θα πετάξουμε, πώς θα πάμε στη σελήνη. Όταν άλλαξαν οι ερωτήσεις, άλλαξε και ο κόσμος ολόκληρος. Το μυαλό λοιπόν είναι ένα καταπληκτικό εργαλείο. Εργαλείο όμως, όχι γενικός διευθυντής που αναχειρίζεται από μόνος του. Η ηλεκτρομαγνήτης λοιπόν είναι ένα κομμάτι σίδερο που έχει τυλιγμένο ένα ποινίο γύρω και όποτε του δίνω τάση γίνεται μαγνήτης. Γι' αυτό λέγεται ηλεκτρομαγνήτης. Ο μόνιμος μαγνήτης είναι μαγνήτης πάντα. Ο ηλεκτρομαγνήτης είναι όποτε του δίνω ρεύμα. Εκεί στηρίζεται τα ρελέ, το κουδούνι, που κάνει το κουδούνι. Όχι, δίνει ρεύμα, δεν δίνει. Δεν δίνει, οπότε χτυπάει, δίνει. Εσείς λοιπόν είσαστε ένας τεράστιος ηλεκτρομαγνήτης. Όταν λέω δίνουμε τάση τώρα, τάκ, εκείνο που έχετε βάλει 100 μέτρα μακριά θα έρθει ακαριέα. Θα το τραβάει ο ηλεκτρομαγνήτης. Και αυτό γράφεται μέσα σας. Και ό,τι σκέφτεστε από εδώ και πέρα, δεν είναι ανάγκη να το σκέφτεστε έτσι. Θα έρχεται μόνο του, έχετε βάλει τη ρουτίνα. Όπως βάλατε τη ρουτίνα κάθε φορά που αναπνέω. Ένα πράγμα μπορούμε να επηρεάσουμε και να αλλάξουμε. Το παρόν. Αλλάζοντας το παρόν, αλλάζουν όλα. Τελείωσε. Αλλάζοντας το παρόν, αλλάζουν όλα. Γιατί, ρε παιδιά, έχετε
σκεφτεί κάποιον έτσι στο άσχετο. Και ύστερα από λίγο ή σας πήρε τηλέφωνο ή τον είδατε στον δρόμο. Ωραία, γράψτε και τη μαλακία. Άμα τη σκεφτώ, θα με πάρει τηλέφωνο ή θα με βρει στον δρόμο. Γράψτε το, γράψτε το. Αυτή είναι η δύναμή μας. Γιατί δηλαδή για το γνωστό δεν μας κάνει εντύπωση ενώ για τη μαλακία μας κάνει. Η ίδια διαδικασία είναι. Έλεγα κάποτε, λέω καλά, τι έχω μαλακοτραπίστηκε. Ναι, υπάρχει τέτοιο που έλεγε μαλακομαγνήτης. Λοιπόν, ένα είχα φτιάξει εγώ μαλακομαγνήτη και μετά είχα κάνει και ένα ηλιομαγνήτη, δεν θυμάμαι, ένα θετικό. Το θετικό. Λοιπόν, στο μαλακομαγνήτη ήταν μέσα 5.000, 10.000 και στο άλλο ήταν ούτε 1.000. Όλοι αστειευόντουσαν και με το μαλακομαγνήτη. Όλοι γράφαν ναι και εγώ είμαι, ναι και εγώ είμαι, ναι και εγώ είμαι, ναι και εγώ είμαι. Αν πιστεύω ότι είμαι μαλακομαγνήτης, κάθε μέρα είμαι όλο και καλύτερος μαλακομαγνήτης. Είναι απλά τα πράγματα, είναι πάρα πολύ απλά. Είμαι, κάνω, έχω. Όταν τώρα μπείτε στη διαδικασία του να κυνηγάτε θετικά και με όλα αυτά τα εργαλεία το στόχο σας, αυτό θα σας βοηθήσει υπέρμετρα γιατί θα προσέχετε μόνο ό,τι χρειάζεστε. Και τα υπόλοιπα θα είναι άχρηστα. Αυτό το σκοπό είχε το κοιτάω τα πράσινα ή τα κόκκινα. Δεν βλέπω τα υπόλοιπα, δεν υπάρχουν για μένα. Αλλιώς είναι τεχνικής φύσεως το φιλτράρισμα αυτών των πληροφοριών. Δεν μπορεί το μυαλό μου παραπάνω. Πληροφορίες να επεξεργαστεί. Τώρα, αν εγώ σε την περιοχή της επεξεργασίας που έχω σκουπίδια μέσα, σκουπίδια θα εξακολουθώ να βλέπω. Αν θέλω και όνειρα, αυτά θα βρίσκω. Ή τρόπους για να τα πραγματοποιήσω. Έτσι λοιπόν όπως σας καθιστεί, τώρα βάλτε εδώ τον παλιό κανόνα στο αριστερό, θα κάνουμε το ίδιο πράγμα. Αυτή την άσκηση που λέγεται βραχικύκλωμα τη χρησιμοποιείτε όποτε θέλετε να αλλάξετε κάτι που σας είναι δυσάρεστο. Είτε γιατί τσακωθήκατε με τη σύντροφο, με το παιδί, με το συνάδελφο, με οτιδήποτε, είτε άλλα θέματα. Πάντα δουλεύει. Βάλτε λοιπόν, σκλείστε τα μάτια, βάλτε στο αριστερό τον παλιό κανόνα και δείτε μέσα από αυτό πόσα λίγα πράγματα μπορούσατε να πετύχετε ως προς τις αξίες σας, δηλαδή ως προς τα συναισθήματα. Πόσο πολύ σας εμπόδισε να βιώνετε καθημερινά αυτά που θέλατε να βιώσετε. Και βάλτε στο δεξί το καινούριο κανόνα. Και δείτε πώς μέσα από αυτό το κανόνα μπορείτε πλέον σε καθημερινή βάση να βιώνετε τις αξίες σας. Τις συναισθηματικές αξίες που θέλετε. Πάμε αριστερό. Ο παλιός που δεν φέρνει αποτελέσματα. Δεξί, ο θετικός, ο καινούριος. Αριστερό, δεξί, αριστερό, δεξί. Πιο γρήγορα, αριστερό, δεξί, αριστερό, δεξί. Ανακατέψτε. Τέλεια. Πρακτικά τώρα, με την νοητική συνειδητοποίηση το τι κάνει ο κανόνας στη ζωή μου. Και με τις δύο ασκήσεις που κάναμε, πόνος και ειδονή και αυτή, έχει εξαφανιστεί ο παλιός κανόνας. Αυτό θα το καταλαβαίνετε ήδη από τώρα. Δηλαδή με το που θα βγείτε από εδώ, ήδη έχει αλλάξει αυτό μέσα σας. Εγώ δυσκολευόμουν να το θυμηθώ. Ποιο? Το παλιό κανόνα. Βέβαια. Δυσκολευόμουν να το φέρω. Αυτό που δεν θέλω στη ζωή μου, όσο το πολεμάω, στην πραγματικότητα τι κάνω? Το έχω στη ζωή μου. Το έχω στη ζωή μου. Όταν λέω το διώχνω από τη ζωή μου, σημαίνει δεν υπάρχει για μένα. Το κενό είναι ακόμα κενό. Γεμίζει. Γεμίζει. Το φτιάξουμε. Θα κάνουμε και στο τέλος. Λοιπόν, τώρα, 4 βασικές ανάγκες. Το σύμπαν εδώ μας κάνει πλάκα. Υπάρχει η ανάγκη της βεβαιότητος, γράψτε, η ανάγκη της αβεβαιότητος, και θα πούμε τι, αφήστε χώρο να γράψετε τι είναι το καθένα. Βεβαιότητος, αβεβαιότητος, η ανάγκη της σύνδεσης και η ανάγκη της σημαντικότητας. Εδώ συμβαίνει το εξής καταπληκτικό. Και σημαντικότητας. Αυτές είναι 4 ανάγκες ανθρώπινες οι οποίες ανεξάρτητα κοινωνικού
στάτους, οικονομικού στάτους, οικογενειακού και ό,τι άλλο θέλετε, μέχρι το περιοδικό στάτους, καλύπτονται είτε το θέλετε είτε όχι. Δηλαδή, είτε συνειδητά είτε ασυνείδητα. Η ανάγκη της βεβαιότητας είναι η ανάγκη του κάθε ανθρώπου να νιώθει ότι κάπου πατάει σταθερά. Σκεφτείτε τον εαυτό σας να μην είχε πουθενά να πατήσει σταθερά. Αυτό είναι η ανάγκη του να πατήσω. Απ' την άλλη όμως, εάν έχω μια ζωή που είναι τόσο βέβαιη, περιέχει τόσο βεβαιότητα και προγραμματισμό, ούτως ώστε εγώ να ξέρω ότι το 2025 στις 5 Μαρτίου, στις 3 η ώρα το μεσημέρι, θα είμαι με τον Κώστα. Τι θα πάθαινα? Απίτατα από το παράθυρο. Ζωή είναι αυτή. Η ανάγκη της αβεβαιότητας είναι το αντίθετο της βεβαιότητας. Γι' αυτό σας είπα ότι μας κάνει πλάκα το σύμπαν. Απ' την άλλη όμως, σκεφτείτε μία ζωή χωρίς τίποτα σταθερό. Τίποτα. Δηλαδή δεν ξέρω τι θα κάνει το επόμενο δευτερόλεπτο. Και εκεί θα Πάλι θα πει. Και εκεί θα πηδηχτώ από το παράθυρο. Η ανάγκη, θα πούμε τι γίνεται, η τρίτη ανάγκη είναι η ανάγκη της σημαντικότητας. Σκεφτείτε έναν άνθρωπο που νιώθει μηδενικό, νιώθει τίποτα. Στόματα από κάτω, γεμάτο. Και η ανάγκη τώρα της σημαντικότητας, τι με κάνει? Με κάνει να θέλω εγώ να είμαι εδώ και εσείς εκεί. Δηλαδή εγώ να είμαι ο σημαντικός και εσείς οι ασήμαντοι. Αυτό δεν δημιουργεί μια απόσταση? Η ανάγκη της σύνδεσης είναι ακριβώς το αντίθετο λοιπόν. Είναι η ανάγκη για να έρθουμε κοντά. Αναδύο βλέπετε ότι είναι αντίθετες. Υπάρχουν θετικοί τρόποι που καλύπτω τις ανάγκες μου και αρνητικοί τρόποι που καλύπτω τις ανάγκες μου. Υπάρχουν συνειδητοί τρόποι και ασυνείδητοι. Τι σημαίνει ασυνείδητη? Το συνειδητή το καταλαβαίνετε. Το ασυνείδητη τι σημαίνει? Εγώ είμαι ένας άνθρωπος λοιπόν που θέλω βεβαιότητα στη ζωή μου και έχω φροντίσει μέχρι και τα εγγόνια μου που σε ποιο σχολείο θα πάνε, τα πάντα. Νομίζετε ότι έχω καθαρίσει με τη ζωή μου? Δηλαδή εγώ δεν έχω να φοβηθώ τίποτα? Όχι. Γιατί? Δεν καλύπτω την ανάγκη της αβεβαιότητας συνειδητά. Εγώ. Έρχεται λοιπόν το σύμπαν γιατί πρέπει να καλυφθεί αυτή η ανάγκη σε όλα τα ανθρώπινα όντα και τι κάνει? Αρρωσταίνω. Με απατάει η γυναίκα μου. Πέφτει το παιδί μου στα ναρκωτικά. Έχω ένα ατύχημα. Οπότε φέρνω αβεβαιότητα. Θα ζήσω, δεν θα ζήσω, θα με χωρίσει, δεν θα με χωρίσει, θα ζήσει το παιδί μου, δεν θα ζήσει, και πάει λέγοντας. Όλοι λοιπόν, εσείς που αναρωτιέστε γιατί μου συμβαίνει αυτό, το πιο πιθανό, γιατί όλοι ρέπνουν προς τη βεβαιότητα, είναι να έχει έρθει έτσι ασυνείδητα και να γίνει το πατατράκι. Μέσα από αυτά όλα τα πατατράκια, όπως έχετε δει, δεν παθαίνετε τίποτα στην πραγματικότητα. Ύστερα από λίγο το ξεπερνάτε και προχωράτε. Τη στιγμή όμως που είσαστε εκεί, νιώθετε τον όλεθρο παντού γύρω σας. Τώρα, γιατί πρέπει αυτές τις ανάγκες να τις καλύψω θετικά? Γιατί υπάρχει και μια πέμπτη ανάγκη για την οποία δεν μπορώ να κάνω τίποτα. Δηλαδή δεν μπορώ να την επηρεάσω ή να την καλύψω θετικά ή αρνητικά, ούτε από μόνη της ούτε τίποτα. Από μόνη της μάλλον, αλλά όχι με τον τρόπο αυτό. Για να καλυφθεί αυτή η πέμπτη ανάγκη, η οποία έχει να κάνει με την αίσθηση που έχω εγώ, με το βίωμα ως προς την ολότητα. Δηλαδή ότι όλοι είμαστε ένα. Εγώ που έχω καλυμμένες και τις 4 στο θετικό, την έχω αυτή την αίσθηση. Ότι είμαστε ένα. Δηλαδή είτε βλέπω εσένα, είτε τη φάτσα μου στον καθρέφτη, είτε το χέρι μου, την αίσθηση, αυτό δεν μπορώ να σας το μεταφέρω, την αίσθηση θα το βιώσετε αφού καλύψετε θετικά τις άλλες και να με θυμηθείτε. Την έχω. Τώρα, πώς καλύπτω την ανάγκη της βεβαιότητας αρνητικά? Πώς είσαι σίγουρη εσύ για αυτά που θες? Τι κάνεις? Πώς καλύπτεις την ανάγκη της βεβαιότητας? Δηλαδή, την ανάγκη που έχεις να νιώθεις ότι είσαι κάπου σταθερά. Κάνοντας κάποια πράγματα που οδηγούν σταθερά. Δηλαδή,
πούμε. Ασκείς έλεγχο. Ναι. Ναι. Ένας τρόπος λοιπόν αρνητικός είναι να έχω τον έλεγχο. Πραγματικά πιστεύετε σήμερα ότι έχετε πουθενά τον έλεγχο? Ψευδέστηση. Και αν καταφέρω να το έχω για κάποια πράγματα, δεν θα έχω καθόλου χρόνο για άλλα πράγματα. Έτσι δεν είναι? Και βασικά ποτέ δεν τον έχω. Τώρα δεν μπορεί να γίνει ένας σεισμός. Τι έλεγχο είναι? Κανένα. Αυτό είναι η αρνητική κάλυψη. Η θετική κάλυψη αυτού νου ποια είναι? Ποια θα μπορούσε να είναι? Μια αίσθηση βεβαιότητας, έτσι, βαρβάτη. Ό,τι και να μου τύχει θα τα καταφέρω. Άμα έχω μια τέτοια πεποίθηση, φοβάμαι τίποτα. Χρειάζεται να έχω τον έλεγχο. Είναι στη δύναμή μου, δηλαδή. Ναι, ό,τι και να μου τύχει, γιατί στην πραγματικότητα και όταν νομίζω ότι έχω τον έλεγχο, δεν έχω τον έλεγχο. Μου τυχαίνει κάτι και επειδή συνήθως τα καταφέρνω, όχι επειδή είχα τον έλεγχο, έτσι δεν είναι? Άρα, γράψτε. Η κάλυψη θετική της βεβαιότητας γίνεται με τη δήλωση είμαι σιγουριά, δραστήρια και αποτελεσματική. Έφυγε κανένας? Είμαι σιγουριά, δραστήρια και αποτελεσματική. Τι σας λέει αυτό? Δηλαδή, όταν φυτευτεί μέσα σας αυτή η πεποίθηση, τι αποτελέσματα θα βγάζει στη ζωή σας και πόσο σίγουροι θα νιώθετε. Ασφάλεια. Ασφάλεια. Ούτε ασφάλεια υπάρχει. Σιγουριές, ασφάλειες και τέτοια είναι του κόλλου, στο σύμπαν που ζούμε. Λοιπόν, όταν εγώ είμαι σιγουριά, γιατί τώρα βάλαμε σιγουριά? Επειδή ακόμα δεν το έχετε δουλέψει πολύ. Αν πω είμαι σίγουρος ή είμαι σίγουρη, το πιθανότερο είναι να ακούσετε μια φωνή από μέσα, κόψει μαλακίες. Έτσι δεν είναι? Όταν λέω όμως είμαι η σιγουριά, γίνομαι η ιδιότητα αυτή. Έχετε δει, γιατί λένε μ' αρέσει η στολή? Τι σημαίνει η στολή? Η στολή δεν δηλώνει τον άνθρωπο, δηλώνει την ιδιότητα. Είναι κάτι σαν franchise. Όταν εγώ φοράω τον Goodies, τα τέτοια βλέπεις τον Goodies πάνω μου, δεν βλέπεις εμένα, έτσι δεν είναι? Λέγοντας λοιπόν είμαι η σιγουριά, γίνομαι η σιγουριά. Στο είμαι δεν είναι, κάνουμε τις αλλαγές. Τι σιγουριά όμως? Είμαι σιγουριά ό,τι να είναι? Αρακτή και light σιγουριά. Γιατί εδώ μας ενδιαφέρει να κάνουμε και πράγματα. Δεν είμαστε στην Ανατολή που σιγουριά και κάθονται, για λοιπόν το ξύπνουν. Το είμαι σιγουριά, δραστήρια και αποτελεσματική, τι εικόνα σας φέρνει πραγματικότητας? Σε συναισθηματικό επίπεδο. Είμαι σίγουρος, είμαι δραστήριος, κάνω πράγματα δηλαδή και αποτελεσματικός. Γιατί αν έκανα μόνο πράγματα και δεν ήμουν αποτελεσματικός, θα ήμουν σαν το ποτικάκι που γυρίζει γύρω-γύρω σε εκείνο τον κύκλο. Ωραία, κατανοητό, πάμε. Δεύτερη τώρα, η ανάγκη της αβεβαιότητας. Αρνητική κάλυψη, δεν σας ρωτάω, τα λέω γιατί δεν βλέπω να απαντάτε. Η αρνητική κάλυψη τι είναι? Τζόγος, παράλληλες σχέσεις, ναρκωτικά, τι άλλο? Θα μου φέρει αβεβαιότητα, θα ζήσω, δεν θα ζήσω. Αρρώστιες. Έτσι δεν είναι? Εγώ τι θέλω τώρα? Θέλω μία πεποίθηση η οποία να με βάζει στην αβεβαιότητα και εγώ να νιώθω πάντα ωραία. Έτσι δεν είναι? Αυτό. Θα βιώνω την αβεβαιότητα, αλλά θα νιώθω όμορφα. Γράψτε. Είμαι κέφι, παιχνιδιάρικο και τολμηρό. Το είμαι κέφι, τι δημιουργεί στο είμαι? Τι σπόρο φτιάχνει? Ένα σπόρο κεφιού, έτσι δεν είναι? Η αβεβαιότητα είναι παράξενη, γιατί η αβεβαιότητα σημαίνει ότι μπορεί να κερδίσω, μπορεί και να χάσω. Το είμαι κέφι, τι κέφι είναι? Τι σημαίνει το παιχνιδιάρικο και το τολμηρό για εσάς? Παιχνιδιάρικο σημαίνει μπαίνω στο παιχνίδι. Τολμηρό είναι τολμηρό. Φρεσκάρω.
Το συναίσθημα όμως που έχω, είτε ρισκάρω, είτε παίζω, ποιο είναι? Το κέφι. Άρα είμαι εγώ θετικά. Χάσω κερδίσω. Χάσω κερδίσω, εγώ μια χαρά είμαι. Κεφάτος. Είμαι άντρας του κεφιού. Τρίτη. Πάμε γρήγορα γιατί θα τις κάνουμε όλες μαζί μετά. Είναι η σημαντικότητα. Αρνητικά πώς καλύπτεται αυτό? Βάζω ένα πιστόλι εδώ, είμαι 13 χρονών, δεν νιώθω σημαντικός. Τα λεφτά της ζωής σου. Νιώθω σημαντικός. Αυτή είναι αρνητική κάλυψη. Η θετική είναι δήλωση. Είμαι ηγεσία, πρωτοπόρος και εξελικτική. Μπράβο. Ο ηγέτης τι είπαμε ότι είναι αυτός που ανοίγει δρόμους. Τι ηγεσία είσαι? Του πόλου. Πρωτοπόρος. Άρα είμαι μπροστά. Είναι στο είμαι αυτό. Αυτό γεννάει τον καινούριο σας εαυτό στην πραγματικότητα. Και καλύπτει θετικά όλες τις ανάγκες αυτές, ούτως ώστε να μην έχετε ξένο δάκτυλο από πάνω. Κοιτάει. Και τέταρτη. Ποια είναι η τέταρτη? Σύνδεση. Σύνδεση. Η αρνητική κάλυψη τι είναι? Το παιδί που δεν βρίσκει στοργή στο σπίτι, τι πάει και κάνει? Μπλέκει, γίνεται χούλιγκαν, μπλέκει σε ομάδες. Αυτό δεν είναι? Το θετικό ποιο είναι? Είμαι αγάπη, χαρούμενη και τρυφερή. Ή αν εσείς δεν θέλετε τρυφερή και θέλετε παιχνιδάκια, βάλτε άλλη λέξη. Αγάπη. Χαρούμενη και τρυφερή. Βέβαια. Εάν εσείς νομίζετε ότι μία άλλη λέξη σας χαρακτηρίζει ή θέλετε, τι θέλετε περισσότερο, την αλλάζετε. Φτάνει να έχετε κατανοήσει το γιατί βάζουμε αυτές τις δηλώσεις στο είμαι μας. Okay. Το μόνο που για μένα μπορεί να αλλάξει είναι η αγάπη, αν θέλετε μια άλλη αγάπη, που πάμε να με παίρνουμε, ρε παιδί, με χειροπέδες. Οπότε βάζω αγάπη αστυνομική. Μαζοχιστική. Μαζοχιστική. Το σημαντικό σε όλα αυτά που λέμε είναι ότι εσείς μπορείτε να κάνετε όποια αλλαγή θέλετε πια. Γιατί όταν εγώ αλλάξω μια φορά, μετά δεν μπορώ να αλλάξω όποτε θέλω. Το πρώτο βήμα είναι όταν κάνω την πρώτη μου αλλαγή. Όταν δω ότι μπορώ να περπατήσω. Δεν μπορώ να πάω όπου θέλω. Δεν μπορώ να πάω όπου θέλω, εάν πιστεύω ότι δεν μπορώ να περπατήσω. Οπότε μην πολύ αγχώνεστε με αυτό, γιατί αυτό που στην πραγματικότητα κάνετε είναι να μάθετε πώς δουλεύει ο εαυτός σας και πώς μπορείτε να τον αλλάξετε. Σηκωθείτε όλοι τώρα. Βάλε μουσική. Χαμός, θα τα διαβάζετε αυτά, σιγά που τα μάθατε απ' έξω. Λοιπόν, όσο πιο δυνατά μπορείτε, κλείσε πόρτες τώρα. Τι ώρα είναι, ναι. Τώρα κλείσε πόρτες. Θέλω ανακατεμένα να διαβάζει ο καθένας με όποια σειρά θέλει τις δηλώσεις του. Και ο λόγος που το κάνουμε αυτό είναι γιατί παίρνουμε πιο γρήγορα μέσα μου όταν είμαι εστιασμένος στο δικό μου και δίπλα γίνεται και γύρω γίνεται τις πουτάνες. Εντάξει, πάμε. Όποια θέλετε, είμαι σιγουριά, είμαι αγάπη, χαρούμενη και τρυφερή, με ηγεσία από τον πόνο στην Είμαι αγάπη, χαρούμενη και τρυφερή. Είμαι ηγεσία, είμαι αγάπη, είμαι κέφι. Στην καρδιά όσο πια όρας από το κέφι. Είμαι κέφι, είμαι ηγεσία. Πρωτοπόρος, βασίλεια από την εποχή. Χαρούμενη και τρυφερή. Είμαι σιγουριά, τέτοια αγάπη και ηγεσία. Χαρούμενη και τρυφερή. Πρωτοπόρος, εξελικτική. Είμαι αγάπη, χαρούμενη και είμαι σιγουριά, βασίλεια από την εποχή. Είμαι αγάπη, χαρούμενη και τρυφερή. Είμαι ηγεσία από τον πόνο. Είμαι ηγεσία από τον πόνο. Είναι παρούκι εδώ μέσα. Πώς είσαστε? Ενέργεια στο φούλ, έτσι. Ενέργεια στο φούλ.
Τι έχετε να κάνετε όλη αυτή τη βδομάδα που έρχεται, πώς μπορούμε χαρά, κάθε μέρα συνέχεια όλο και περισσότερο. Αυτές τις δηλώσεις, αυτή είναι καθαρή αλλαγή του είμαι. Είμαι. Γιατί ο καθένας δεν με ενδιαφέρει τι είχατε μέσα, ούτε εσάς σας ενδιαφέρει. Ποτέ δεν ασχολούμαι με αυτό που αφήνω. Είναι το 10%, τελείως. Στο 90% είπαμε, στο καινούριο. Λέγοντας αυτές τις δηλώσεις και μπαίνοντας μέσα σας, τι είναι ο καινούριος φόρος. Έχετε καλύψει, έχετε διπλό όφελος. Έχετε καλύψει όλες τις μαλακίες που μπορούν να συμβούν από ασυνείδητη κάλυψη των αναγκών, που εσείς δεν καλύπτετε. Γιατί θέλετε σιγουριά. Και όσο πιο πολύ φοβάται ένας άνθρωπος, τόσο πιο πολύ σιγουριά θέλει. Και τόσο νιώθει ότι δεν την έχει. Είναι ένας φαύλος κύκλος αυτός. Έσπασε αυτός ο φαύλος κύκλος. Με το πώς μπορώ, δηλαδή ανασύροντας το συναίσθημα από μέσα μου που θέλω, βάζοντας το counter κάθε μέρα όλο και περισσότερο, τι να το κάνω όλο αυτό, να βρίσκω λύσεις για αυτά που θέλω. Το μυαλό μου κάνει τις σωστές ερωτήσεις και έχω τις σωστές απαντήσεις. Τελείωσα. Το καινούριο έχει να κάνει με ηγεσία, γίνομαι ηγέτης, ό,τι και να σημαίνει για μένα αυτό. Είμαι αγάπη, είμαι κέφι. Και τι άλλο είμαι? Και σιγουριά. Μόνο με αυτά τα δύο ουσιαστικά έχει αλλάξει όλη μου η ζωή. Όλο το σκηνικό έχει αλλάξει. Έχει φύγει το παλιό σκηνικό και έχει έρθει το καινούριο. Κατευθείαν. Και αυτό είναι μέσα σας. Θέλω να μπει λίγο πιο βαθιά. Μέσα σας. Χαρτί. Για όσους δεν το ξέρουν, το υποσυνείδητο σκεφτείτε ότι είναι μία τάβλα. Όπως έτσι είναι, τάβλες. Λοιπόν. Και αυτό, η δήλωση που κάνετε, οι πεποιθήσεις, είναι πρόκειες που είναι περασμένες έτσι, μέσα. Εμείς τώρα, οι καινούριες πεποιθήσεις έχουν μπει μέχρι εδώ. Θέλω μια εβδομάδα να τις λέτε, πρώτον θα σας φτιάχνουν. Μόνο που θα τις λέτε θα σας φτιάχνουν. Κάντε τις τραγουδάκι, δεν ξέρω τι, φωνάξτε τις. Όσο πιο φωνακτά και πιο τραγουδιστά είναι, η ψαλμή ας πούμε, τόσο πιο εύκολα γλιστράει αυτή η πρόκα βαθιά. Και είναι για πάντα, τελείως. Είναι καινούργια πεποίθηση. Τέλειο. Είμαι σιγουριά! Είμαι! Τι σιγουριά? Δραστήρια αποτελεσματικά. Μπράβο. Λοιπόν, είπαμε ότι η αποφυγή του πόνου είναι πιο ισχυρή από την επίτευξη, βέβαια, ανάψαμε, από την επίτευξη της ειδονής. Θέλω να μου γράψετε λοιπόν τι αρνητικά συναισθήματα έχετε, αν έχετε, για το χρήμα. Αλλά μπορεί κανένα. Πόσα εκατομμύρια έχεις? Κανένα. Όταν αποκτήσετε πάρα πολλά χρήματα, πώς θα αλλάξει η ζωή σας? Τι δεν θα έχετε που έχετε τώρα? Θα έχετε άλλους φίλους? Θα έχετε άλλη δουλειά? Τι θα έχετε άλλο? Να έχετε τα ίδια που κλείετε. Υλικό επίπεδο και... Σε οποιοδήποτε επίπεδο. Σε οποιοδήποτε επίπεδο. Τι? Πώς μπορούμε να βοηθήσουμε τους άλλους. Ναι. Οι άλλοι. Έχει να κάνει με τους άλλους αυτό. Δηλαδή όταν εσείς γίνετε πολύ πλούσιοι, πάρα πολύ πλούσιοι, τι θα αλλάξει σε σχέση με τη σχέση σας και τους άλλους? Που δεν θέλετε να αλλάξει. Λέγε. Θα είναι πιο κοντά σε εμάς, Για το χρήμα. όχι για μας, για το χρήμα. Αυτό είναι το 95% των λόγων, από τους λόγους που δεν έχετε χρήματα. Θα πονέσει, θα πονέσει. Ποιος δεν θα πονέσει όταν ξέρει ότι όλος ο κόσμος πιστεύει δηλαδή, γιατί δεν ισχύει αυτό. Δεν ισχύει αυτό που λέει, το πιστεύει. Γι' αυτό και το άρθμα θα τα κάψω ρημάδια. Τα ρημάδια τα λεφτά μου. Όταν λοιπόν εγώ, εδώ είχαμε με την αγάπη που δεν βιώνει ο άλλος, γιατί σκέφτεται αυτό, πόσο μάλλον για χρήματα. Σκεφτείτε λοιπόν τον εαυτό σας, να έχει δισεκατομμύρια και να νιώθει έτσι. Το θέλετε? Πονάει? Αυτός είναι ο λόγος που είναι. Και ένας φόβος, ας πούμε, μπορεί να είναι Και μόνο. λόγος. Πες μου. Και ένας φόβος μπορεί να είναι ένας λόγος.
Ο φόβος έχει να κάνει με το δεν είμαι δυνατός επειδή το χρήμα είναι δύναμη. Όχι. Τι. Εγώ σκέφτομαι, θέλω να έχω τις πιθανότερες, αλλά μετά φοβάμαι ότι θα με διέψουν να αρχίσουν να μας κάνουν κακό επειδή έχουμε όλα αυτά. Θέλω, επειδή αυτό δεν είναι κομμάτι του, ούτε μπορεί να αναπτυχθεί. Θα διαβάσετε πολλές πληροφορίες για αυτό στα βιβλία. Απλά σας έδωσα το τυράκι. Εσείς θα βρείτε. Ψάξτε λοιπόν να βρείτε τι είναι αυτό που σε αρνητικό συναίσθημα φοβόσαστε ή πιστεύετε ότι θα νιώσετε και θα το σπάσουμε αυτό. Γιατί ούτως ή άλλως είπαμε ότι από την άλλη εβδομάδα θα συμφωνήσουμε μια μέρα, δεν ξέρω ποια, και βέβαια όσοι θέλετε, θα κάνουμε ένα 2ωρο εδώ. Δηλαδή όλη αυτή την ύλη που κάναμε εδώ θα τη δουλέψουμε και άλλοι θα, σε άπλωμα. Προσωπικά με τον καθένα εδώ θα δουλεύουμε. Πρώτον θα γίνουμε όλη μια ομάδα, γιατί σιγά σιγά θα σας φύγουν οι αναστολές ή οι φόβοι ότι μόνο σε εσάς συμβαίνει ή μόνο εσείς νιώθετε έτσι. Όλοι τα ίδια σκατά είμαστε. Ή οι ίδιοι. Εμείς δουλεύουμε. Τι θα είμαστε. Είπαμε, κάνω έτσι και είμαι συγγνώμη κουράδα. Κάνω έτσι και είμαι Θεός. Τι είμαι τελικά. Είναι άλλες φορές πετυχαίνω πράγματα και λέω ρε πούστη ποιος είμαι και άλλες φορές που κάνω μαλακίες και λέω πόσο μαλάκας είμαι. Τελικά τι είμαι, μαλάκας ή Θεός. Είμαι αυτό που νιώθω. Τίποτα άλλο. Αυτό που νιώθω έχει και τα αντίστοιχα αποτελέσματα και συναισθήματα σε μένα. Αν το κάνω με χαρά, στο μέλλον θα πάρω χαρά. Αν το κάνω με πόνο ή με φόβο, στο τέλος θα έχει πόνο και φόβο. Που και αμετρημένα δηλαδή, δεν είναι καμιά επιστήμη τρελή. Δεύτερον, ένας για να γίνει πλούσιος πρέπει να κοιτάει ένα πράγμα. Πόσα λεφτά του μένουμε και όχι πόσα λεφτά βγάζει. Σημαντικό. Πόσα λεφτά μου μένουν. Δηλαδή ένας που παίρνει 100 ευρώ το μήνα και δεν έχει κανένα έξοδο, είναι πιο πλούσιος δυνητικά και πρακτικά, γιατί μου μένουν 100 ευρώ, από έναν άλλο που παίρνει 1 εκατομμύριο το μήνα και χαλάει 1%. Έτσι δεν είναι. Ο πλούτος έχει τεταρτημόρια. Χωρίζεται. Θα τα πω γρήγορα αυτά, θα τα διαβάσετε. Λοιπόν, εδώ είναι ο υπάλληλος, ο αυτοαπασχολούμενος, ο επιχειρηματίας και ο επενδυτής. Αυτό θα το βρείτε στο πιο πολύ ανάλυση, στο πώς μπαμπάς πλούσιος μπαμπάς. Λοιπόν, μιλάνε άλλες γλώσσες. Δηλαδή, εμείς οι δύο έχουμε μια εταιρεία και την έχουμε προσλάβει για δικηγόρο, να μας κάνει τα συμβόλαια. Και λέει, θέλω 10.000. Λέμε εμείς, καλά τώρα, 10.000 για να φτιάξει 2 χαρτιά. Λέει αυτή. Καλά, θα πάρω μόνο 10.000 ενώ αυτοί θα κλείσουν δουλειά εκατομμυρίων. Μιλάνε άλλες γλώσσες. Άλλα λέει ο υπάλληλος, άλλα λέει το αφεντικό. Τώρα, αυτό που κάνει τον επενδυτή και ξεχωρίζει από τον επιχειρηματία είναι και οι δύο έχουν λεφτά. Ο επιχειρηματίας μπορεί και να μην έχει. Αλλά σίγουρα δεν έχει χρόνο ο επιχειρηματίας. Όταν λέω ότι είμαι πλούσιος, δεν σημαίνει ότι έχω λεφτά στην τράπεζα ή έχω λεφτά να χαλάω. Έχω και το χρόνο να χαρώ τα χρήματα. Αυτή λοιπόν είναι η κατηγορία που πρέπει να πάω, που έχει και λεφτά και χρήματα. Το πώς θα το διαβάσετε στο βιβλίο «Η έλλειψη του πλούτου». Δωρεάν είναι, μπαίνετε, το διαβάζετε. Και μπορεί να κάνουμε και ένα πλούτο πάλι. Τώρα, το βασικό μυστικό του πλούτου είναι η ικανότητα να βάλουμε, η ικανότητά μας να περάσουμε στον προγραμματισμό μας το διπλασιασμό. Δηλαδή, πόσα μπορείς να βγάλεις σε ένα χρόνο να αποταμιεύσεις. Η διαφορά πλούσιου φτωχού είναι η εξής. Ο πλούσιος βάζει το χρήμα και δουλεύει για αυτόν, ο φτωχός δουλεύει ο ίδιος για το χρήμα. Ο πλούσιος μερικά πληρώνει πρώτα τον εαυτό του και μετά τους άλλους. Ο φτωχός πληρώνει πρώτα τους άλλους να έχει καθαρό το κούτελο και άδεια την τσέπη. Ο λόγος που το κάνει αυτό ο πλούσιος είναι γιατί όταν εγώ πληρώσω τον εαυτό μου, δηλαδή τις αποταμιεύσεις και ό,τι εγώ πρέπει να κάνω για τον πλούτο μου και χρωστάω σε σένα. Το χρήμα δεν είπαμε ότι είναι ενέργεια και αν δεν το είπαμε το λέμε τώρα. Θα σκιστώ για να σε εξοφλήσω. Αλλά εγώ έχω φτιάξει τον πλούτο μου. Ο φτωχός τι κάνει, πληρώνει εσένα και μετά δεν έχει διάθεση τώρα να σκιστεί για να αποταμιεύσει. Σου λέει τα ψάρια είναι σαν το χρήμα, πρέπει να τρώγονται φρέσκα. Το ανάποδο. Πόσα.
Πόσα? Ναι, χοντρά, έτσι. Πόσα μπορείς. Πόσο? 3.000. 3.000. Πολύ ωραία. 3.000. Γράψε. 3, 6, 18, 20, 40, 80, 160. Σε πόσα χρόνια? Διπλασίασε το 3.000. Μπορείς να αποταμιεύεις 3.000 το χρόνο? Ναι. Ωραία. Μπορείς. Θα αποταμιεύεις. Το δεύτερο χρόνο θα τα έχεις διπλασιάσει 6. Άμα συνεχίσει το ίδιο, ναι. Ναι, βέβαια, άμα συνεχίσει. Το λέω να συνεχίσει περισσότερο. Το τρίτο χρόνο θα έχει διπλασιάσει τα 6, θα γίνουν 12. Α, να διπλασιάζεται καθόλου. Διπλασιάζει. Το μυστικό λοιπόν που ξέρουν οι πλούσιοι τι είναι, ότι να περάσω μια ρουτίνα μέσα μου, το διπλασιάζω τα κέρδη μου είναι πανεύκολο. Και σιγά σιγά με τον χρόνο, όσο αυξάνονται αυτά, αυξάνεται και η ικανότητά μου να το κάνω. Γιατί εγώ τώρα, αν σου δώσω 1.000.000 και σου πω διπλασίασέ το, θα μου πεις δεν με χαίρεσαι ρε μαλάκα, πας στην καμπάνια και τα τρως. Και λέγει ο Θεός. Γράψτε το, κάντε το όλοι. 3-6, διπλασιάστε το αρχικό ποσό που θέλετε. 3. Θέλουμε να αποταμιεύουμε. Είπε ένα παράδειγμα, 3.000. Να δουλέψουμε με το 3.000. Γράψτε 3, 6, 12, 24, 48, 96 και μετά πόσο? 190. Ναι, στα πόσα χρόνια? Πόσα χρόνια να φτάσει? 7. Σε 7 χρόνια. Πριν σου πω αυτό, περίμενε να μαζέψεις αυτό το ποσό με 3.000. Αυτή είναι η δύναμη του διπλασιασμού. Η δύναμη του διπλασιασμού. Και γιατί μπαίνει μέσα μου και γίνεται εύκολο, δηλαδή τα 3 είναι εύκολο να τα κάνω 6. Και μάλιστα τα 2 πρώτα χρόνια δεν χρειάζεται καν να τα διπλασιάσω. Ξαναβγάζω τα ίδια. Έχω πει ότι είμαι αρχάριος. Και είσαστε όλοι αρχάριοι. Το δεύτερο χρόνο, τι έχω να διπλασιάσω? 6. Το δεύτερο 18. Μετά 32. Φτάνω λοιπόν ύστερα από 7 χρόνια που δουλεύει αυτό μέσα μου και είναι εύκολο να διπλασιάσω τις 100.000 για να τις κάνω 200. Το κατάλαβες? Πάλι λέω διαβάστε το βιβλίο. Ωραία. Επειδή εάν οι σχέσεις μου δεν πάνε καλά, δεν πάει τίποτα καλά στη ζωή μου. Και μπορεί να κάνω λεφτά, τι λένε, ένας μαλάκας με λεφτά. Θέλω να γράψετε 3 παράπονα, έλα. Δηλαδή, βάζοντας την πρόθεση και τη θετική δήλωση ότι θα γίνει το σύμπαν να σε βοηθήσει να διπλασιαστούν. Όχι μόνο το σύμπαν, εσύ θα βοηθήσει τον εαυτό σου και το σύμπαν θα σε βοηθήσει. Σε αυτό που εσύ επιλέγεις. Βέβαια. Το μεγαλύτερο περιουσιακό στοιχείο που έχετε, ποιο νομίζετε ότι είναι πάνω σας? Το μυαλό σας, παιδιά. Τι άλλο? Τα λεφτά δεν βγαίνουν από την πολλή δουλειά. Αλλιώς οι οικοδόμοι θα ήταν οι πιο πλούσιοι άνθρωποι, έτσι δεν είναι? Οι Αλβανοί που δεν δουλεύουν από το πρωί μέχρι το βράδυ. Όχι. Γιατί ένας που δουλεύει και παίρνει 300.000 το μήνα και ένας άλλος 100, δεν σημαίνει ότι δουλεύει 3 φορές παραπάνω. Το 24ωρο έχει 24 ώρες. Σημαίνει ότι κάνει κάτι άλλο. Κάνει κάτι άλλο. Δεν ξέρουμε τι, κάνει πάντως κάτι άλλο. Το χρήμα βγαίνει από τις ιδέες. Σήμερα που έχουμε τόση τεχνολογία, δηλαδή σε πόσο σύντομο διάστημα έγινε πλούσιος αυτός που σκέφτηκε το Facebook? Απλά πράγματα. Όταν σήμερα έχεις μια ιδέα, αυτή η ιδέα θα σου φέρει λεφτά. Έτσι λοιπόν στη ρουτίνα που έχεις βάλει μέσα στο κεφάλι σου να διπλασιάσω, θα σου έρθει η ιδέα για το πώς. Και όχι μόνο θα σου έρθει η ιδέα, θα σου έρθει μια ιδέα για καινούργια πράγματα. Οι καινούργιες ιδέες φέρνουν χρήματα, όχι παλιές. Ας πούμε, τώρα με τους υπολογιστές, σε 5 χρόνια δεν θα υπάρχουν καταστήματα. Τα καταστήματα που θα υπάρχουν θα είναι για το ψωμί, κάποια σούπερ μάρκετ, πιθανόν τα κινητάδικα, γιατί και αυτά θα μπορείς να πληρώνεις από κάπου. Ελάχιστα μαγαζιά. Όλα θα τα κάνεις από εκεί. Θα στο φέρνουν στην πόρτα σου και τελείωσε. Άλλαξε η αγορά. Έτσι λοιπόν αλλάζουν όλες οι αγορές. Επειδή λοιπόν το μεγαλύτερο περιουσιακό στοιχείο είναι το μυαλό σας, αυτά όλα σας βοηθάνε τι να κάνετε? Να βάλετε το μυαλό σας να δουλέψει προς όφελος ή του πλούτου σας, ή της ζωής σας, ή της σχέσης. Πώς? Με νέες ιδέες. Γι' αυτό το έχουμε το μυαλό. Δεν το έχουμε για να το καπακώνουμε. Πού πήγε? Τι θα πω, είσαι γυναίκες? Λοιπόν, πάμε τώρα για να φτιάξουμε λίγο για το θέμα των σχέσεων. Να δείτε ότι και εκεί πάλι
υπάρχουν, όλα είναι συνδεμένα, όλα. Γράψτε 3 παράπονα που έχετε στο κρεβάτι. Θα το κάνουμε γρήγορα γι' αυτό. Την πολλή ύλη θα τη βρείτε στον έρωτα. 3 παράπονα στο κρεβάτι. Στο σεξ. Στο? Στο σεξ εννοείς. Ναι, στο σεξ ρε παιδιά, στο σεξ. Όχι εδώ κοιμόμαστε. Ποιος είπε ότι τα κρεβάτια φτιάχτηκαν για κοιμάσαι. Μπορεί να κοιμηθείς οπουδήποτε. Μαλακά είναι μόνο στο κρεβάτι όμως. Μην κλέβεις. Μην κλέβεις. Κάπου είχα ένα καφεδάκι εγώ. Τώρα μετά το σεξ πάει να κάνει. Έχεις τα δικά σου, ρε. Τα γράψατε. Ναι. Ωραία. Γράψτε δίπλα 3 παράπονα που έχετε από τη ζωή σας γενικά. Από την κοινωνική σας ζωή. Τα ίδια. Ποιος το πάει? Αρχικό. Δεν λέμε όπως το κρεβάτι στη ζωή. Ας τους δεν ανακαλύψουν. Ποιος τελείωσε? 3 παράπονα στο κρεβάτι. Πήγαστε λέει. Δεν μου κάθεται, δεν μου κάθεται όσο θέλω. Δεν έχω αγάπη, δεν έχω χαρά. Παιδιά, όταν ένας δεν κάνει σεξ, τι λέμε? Είναι αγάμητος. Είναι η σεξουαλική ενέργεια είναι η μεγαλύτερη ενέργεια που μας διακατέχει. Και στη σχέση και στο σεξ, βάλτε καλά στο μυαλό σας, όπως και στη δουλειά, πιο καλά κακό σεξ. Κακή σχέση, κακή δουλειά παρά καθόλου σεξ, καθόλου δουλειά, καθόλου. Γιατί? Όταν εγώ είμαι ποδοσφαιριστής και με έχει ο προπονητής στον πάγκο, εξελίσσομαι καθόλου. Δεν το είπαμε. Όταν είμαι μέσα όμως, ας παίζω κακά ή ας έχω μαλάκες συμπαίκτες, εγώ παίζω, προπονούμε. Έχετε συναντήσει άνθρωπο που είχε καιρό να κάνει σχέση? Τόσα σας κατά. Όχι από ευχαρίστηση. Φαίνεται ρε παιδιά, είναι σαν τον πεινασμένο. Γράψτε ότι καλοφαγάς είναι ο χορτάτος. Καλοφαγάς είναι μόνο ο χορτάτος. Ο πεινασμένος ό,τι σκατά και να του δώσει θα τα φάει. Το ίδιο συμβαίνει παντού. Έχω κάνει με ένα φίλο casting για κάτι ρούχα και τέτοια. Τι πέρασε από εκεί να μας παρακαλεί, δηλαδή μόνο πίπες δεν μας πήραν για να βγάλει το πρώτο της. Δεν είσαστε εσείς σε τέτοια κατάσταση, εσείς είσαστε ηγέτες πια. Πάτε από υψηλότερο επίπεδο να κατακτήσετε ακόμα υψηλότερο επίπεδο. Το κάθε επίπεδο που κατακτάτε, το κατακτάτε για πάντα και δεν μπορεί να σας το πάρει κανένας. Αυτός είναι ο λόγος που ένας φεύγει διευθύνων σύμβουλος από τη Ford και πάει στα McDonald's διευθύνων σύμβουλος, δεν πάει διευθυντής πωλήσεων, έτσι δεν είναι? Το κάθε επίπεδο λοιπόν που κατακτάτε εσωτερικά είναι δικό σας για πάντα και δεν μπορεί να σας το πάρει κανένας. Γράψατε τα 3 παράπονα. Από τη ζωή. Κοιτάνε ζωή. Άκυρο, άκυρο, άκυρο. Όταν θέλετε να πείτε πράγματα, επειδή οι λέξεις έχουν δόνηση. Λέμε όλο για τις λέξεις, τα αφήνω στο τέλος. Οι λέξεις έχουν δόνηση. Εάν λοιπόν χρειάζεται να πείτε μια αρνητική λέξη, μια αρνητική φράση, πείτε τη ελεύθερα και μετά πείτε 3 φορές άκυρο, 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 άκυρο. Δεν τα ακούει το υποσυνείδητο. Οκ. Έλα. Λέγε. Λοιπόν, επικοινωνία, πάθος, παιχνίδι. Ωραία. Αυτά που είναι στο κρεβάτι. Πολύ ωραία. Στη ζωή. Το ίδιο. Ό,τι παράπονο, όποτε έχει αλλάξει η ζωή σας, έξω, έχει αλλάξει και το κρεβάτι σας, έτσι δεν είναι? Είναι έτσι δεν είναι? Ναι. Τι με κοιτάτε? Δεν το παρατηρώ βέβαια. Δεν το παρατηρώ. Ας τους άλλους ανθρώπους, παιδί μου, εδώ, σε εμάς που είμαστε. Εδώ, το έχετε δει αυτό? Τώρα το παρατηρείτε? Πολύ ωραία. Αυτό που έχω να σας πω εγώ είναι το εξής. Επειδή στον κόσμο δεν μπορώ να αλλάξω οτιδήποτε θέλω να αλλάξω, γιατί έχω να κάνω με χιλιάδες κόσμο ή με εκατοντάδες κόσμο. Στο κρεβάτι πόσους έχω? Τουλάχιστον ένα. Έτσι δεν είναι? Τουλάχιστον. Τι? Γιατί άμα δεν έχω κανένα είμαι στην άλλη κατηγορία. Τουλάχιστον έναν έχω. Και βλέπω.
Αλλάζω το κρεβάτι μου λοιπόν, είναι σαν τη στάση του σώματος. Τι είπαμε, συναίσθημα και σώμα είναι το ίδιο. Συναίσθημα και σώμα είναι το ίδιο. Όταν είμαι έτσι δεν μπορώ να βιώσω χαρά. Όταν είμαι έτσι δεν μπορώ να βιώσω λύπη. Έτσι λοιπόν το κρεβάτι και η ζωή μου είναι το ίδιο και το αυτό και αποδεικνύεται από τα παράπονα που έχετε. Τα ίδια παράπονα. Τι παράπονα έχει στο κρεβάτι λοιπόν που είσαι με ένα και μπορείς να τα αλλάξεις? Πες μου πάλι. Επικοινωνία. Πάθος, παιχνίδι. Πάθος, παιχνίδι. Πώς θα πάρω κάτι που θέλω, με ποιο τρόπο? Θα το δώσω. Μπράβο. Όταν εγώ δώσω, δεν περιμένω από τον άλλον, δεν έχω πάθος. Έλα ρε, πού είναι το πάθος σου, βγάλε το πάθος σου, άντε. Όχι μόνο το κιλοτάκι, και το πάθος θέλω. Δεν βγαίνει έτσι. Έτσι θέλει, ρε. Το δίνω λοιπόν. Τι δίνω? Πάθος. Άμα δώσεις σε κάποια πάθος, τι νομίζεις? Αν μου έχω τύχει και τα δύο. Τι? Να δώσω πάθος και να πάρω. Να δώσω και να μην πάρω. Γνωρίζουμε πια ότι αυτό που δίνω πάντα το παίρνω. Το πήρα από αλλού. Θα το πήρες από αλλού. Μα μήπως πρέπει να αλλάξει και το κρεβάτι? Όλα αυτά που κάνω μου δείχνουν δρόμους και μου ανοίγουν δρόμους προς τα εκεί που πρέπει να κινηθώ. Έτσι δεν είναι? Αυτό. Το δίνω λοιπόν εγώ. Μέχρι τώρα δεν ήθελες να το δώσεις. Είναι απλό. Δεν το δίνω. Δεν το δίνω. Έτσι το κρατάω για πάντα. Δίνοντας λοιπόν πάθος, τι είπες άλλο? Αγάπη, παιχνίδι. Επικοινωνία, πάθος, παιχνίδι. Λοιπόν, θα ανεβαίνεις στο κρεβάτι, θα την παίρνεις τηλέφωνο. Τώρα επικοινωνούμε, εντάξει. Θα παίζετε και μια μονόπολη, τώρα παίζουμε και πάθος. Κάτι θα πει. Αλλάζει μια φωτιά στην θέση του κρεβάτιου. Λοιπόν, τα δίνεις αυτά και εσείς οι υπόλοιποι, δεν διαβάζω τι είναι. Τα δίνεις αυτά εσύ, εκεί που είσαι τώρα ή όπου βρίσκεσαι. Και τι γίνεται? Γιατί το κάνεις αυτό? Δεν το κάνεις τόσο για το κρεβάτι σου. Αυτό που κάνεις δεν το κάνεις τόσο για το κρεβάτι σου, το κάνεις για τη ζωή σου. Αυτόματα λοιπόν θα εξαλειφθούν τα προβλήματα, αυτά τα παράπονα από το κρεβάτι, θα εξαλειφθούν και από τη ζωή σου. Και αυτά πάλι είπαμε στην έλεξη του έρωτα, δεν μένουμε σε αυτά, προχωράμε. Ξυπνάτε τώρα το πρωί. Να κάνουμε και το τρίγωνο. Όχι του σεξ, των σχέσεων. Λοιπόν, κάνε ένα τρίγωνο, όλοι κάντε ένα τρίγωνο έτσι, άσε να στο κάνω εγώ. Ένα τρίγωνο. Θεσσαλονίκης. Γυναίκες κι άντρες. Λοιπόν, στην κάθε πλευρά γράψτε όποια σειρά θέλετε, η σχέση με τη μαμά, η σχέση με τον μπαμπά και η μεταξύ του σχέση. Τώρα, παλιά. Τώρα. Πώς τη βλέπεις τώρα? Αλλά τότε που ήσουν εκεί, τώρα δεν είσαι. Ως παιδί. Ναι, ως παιδί. Και τώρα και τη μεταξύ τους. Και τη μεταξύ τους. Εδώ μπορεί η γαλαρία το παίζεται. Με μία λέξη. Ναι, Προγράψε. με μία λέξη. Περιγραφή. Δεν γράψες? Καμία. Και από κάτω γράψτε, περιγράψτε μάλλον, τις 3 τελευταίες σχέσεις που έχουν τελειώσει. Εγώ δεν το κατάλαβα. Με μία λέξη. Τι? Εγώ δεν το κατάλαβα τι να κάνουμε. Εντάξει, κάνουμε. Ποια είναι η σχέση με τον παπά σου? Τώρα πώς την βλέπεις? Τι σχέση ήταν αυτή? Πώς θα την περιέγραφες σε κάποιον? Με μία λέξη. Αν δεν μπορείς με μία, βάλε 2-3 και θα τα αλλάξουμε. Τη σχέση τη δικιά σου με τον παπά, τη δικιά σου με τη μαμά και τη μεταξύ τους. Τη μεταξύ τους. Τους, ναι, τη μεταξύ τους. Και τι, θα γράψω σε κάθε πλευρά του λιγόνου. Ναι. Μία πλευρά εδώ, μία πλευρά εκεί. Με μία λέξη τις 3 τελευταίες σχέσεις που έχουν τελειώσει. Μεταξύ τους. Για πες κανένα παράδειγμα στην μεταξύ τους. Ποια? Τι ήταν ρε παιδί μου, ήταν σχέση καταπίεσης, ήταν σχέση Μπερδεμένη. πάθους, βίας, ασυνεννοησίας. Εσύ με δικά σου λόγια. Δεν είπαμε ότι όλα είναι ερμηνεία. Αλλιώς θα σας έφερνα ένα λεξικό εδώ και θα ξεκινάγαμε και θα διαβάζαμε. Σκοπός είναι να βρεις το δικό σου κομμάτι, γιατί μόλις το δεις υπάρχουν τα 3 α.
Αναγνώριση, αποδοχή και αλλαγή. Έτσι συντελείται οποιαδήποτε αλλαγή. Το 87% είναι το πρώτο άρθρο, να τα αναγνωρίσω. Δηλαδή, τρωμάει το μαλλί μου, φεύγουν όλοι έτσι και εγώ λέω έχω ισχυρή προσωπικότητα. Μόλις το αναγνωρίσω, γιατί μάλλον δεν το αναγνωρίζω, γιατί αν το αναγνωρίσω πρέπει κάτι να κάνω. Γι' αυτό το 87% είναι η αναγνώριση. Ένα 10% είναι η αποδοχή, ότι το αποδέχομαι αφού συμβαίνει, αφού το αναγνώρισα ότι συμβαίνει, δηλαδή τρέχει το καζανάκι του μπάνιου. Όσο δεν το αναγνωρίζω, δεν φωνάζω υδραυλικό. Μόλις πω τρέχει το καζανάκι του μπάνιου, κάτι πρέπει να κάνω. Το αποδέχομαι, ναι, τρέχει, και η αλλαγή είναι τίποτα, ένα 3%, να πάρω ένα τηλέφωνο τον υδραυλικό. Όλο το δύσκολο είναι να αναγνωρίσω αυτό που μου συμβαίνει. Και εκεί είναι και όλη η ψυχοθεραπεία, αν θέλετε, όλη η αυτογνωσία. Τα 3α είναι αυτά. Τώρα, στις 3 σχέσεις, με μία λέξη. Ποιος τελείωσε και ποιος θέλει να μιλήσει. Το μπλέξαμε. Γιατί μπλέξατε. Οπωσδήποτε καταλάβαμε να χαρακτηρίσουμε τη σχέση μητέρα-πατέρα στα ζευγάρια μεταξύ τους, αλλά ήθελες και, ας πούμε, εγώ με τον πατέρα μου και εγώ τη μάνα μου, μόνο το ζευγάρι μεταξύ τους. Και η μεταξύ σας. Δηλαδή, εσύ με τη μαμά, εσύ με την μπαμπά. Ουσιαστικά μέχρι τα 5 μας 6 μας χρόνια φοιτούμε στο συναισθηματικό σχολείο που είναι η οικογένειά μας. Ή όπου αλλού μένουμε. Μπορεί να μένουμε με τον παππού και τη γιαγιά. Μπορεί να μένουμε στο ορφανοτροφείο. Δεν ξέρω, όπου και να είσαστε. Και από εκεί το πήρατε. Γι' αυτό λέγεται συναισθηματικό σχολείο. Μέχρι να γράψετε λοιπόν. Σαν παιδιά όμως, βλέπαμε, εμείς το ερμηνεύαμε, γιατί δεν ξέραμε κιόλας. Το πρόβλημα που έχει ένα παιδί δεν είναι ότι είναι χαζό, είναι ότι ξέρει λίγα. Άρα δεν μπορεί να δώσει εξήγηση σε αυτά που βλέπει. Θεωρούμε λοιπόν σαν παιδιά εμείς ότι ένα κομμάτι, το πιο προβληματικό από αυτά όλα που βλέπουμε εμείς, θέλει διόρθωση. Υποσυνείδητα λοιπόν, στην ενήλικη ζωή μας, φέρνουμε ανθρώπους, οικοδόμους, πολιτικούς, μηχανικούς, δικηγόρους, δεν έχει σημασία τι, για να ξαναζήσουμε αυτό που εμείς σαν παιδιά βλέπαμε προβληματικό και να το θεραπεύσουμε. 3 πουλάκια κάθε. Είναι δηλαδή σαν το συναίσθημα, κοιτάξτε τι ζωή ζούμε, βασικά. Και μας αφήνουν και τη ζούμε αυτή τη ζωή. Γιατί αν μας τα λέγανε στο σχολείο, δεν θα είχαμε τώρα τέτοια προβλήματα. Όλα είναι θέμα παιδείας. Έχω λοιπόν ένα κολοσυναίσθημα που νομίζω ότι μου λείπει και με πηγαίνει έτσι όλη μου τη ζωή. Έχω αυτό που έχω ερμηνεύσει λάθος στη σχέση και φέρνω ένα κάρο μαλάκες ή μαλακισμένες στη ζωή μου και λέω μα δεν είναι δυνατόν. Δεν αλλάζει κάτι αν εγώ δεν το γνωρίσω, το αναγνωρίσω, το αποδεχτώ και τα αλλάξω. Ποιος τελείωσε λοιπόν για να δείτε την αντιστοιχεία. Τελείωσες. Πες μου. Με τη μαμά δεν είχε κατανόηση. Όχι, να το πάρουμε ανάποδα. Οι 3 τελευταίες σχέσεις. Πες μου τις λέξεις. Όχι, αυτό δεν το... Αυτό. Με μία λέξη περιγράψτε τις 3 τελευταίες σχέσεις που έχουν τελειώσει ήδη. Τις τελειωμένες, όχι αυτή που είσαι τώρα. Αν είσαι. Σιγά μωρέ Παρθενόπη και εσύ. Στις 3 λέω. Έλα, βγάλω και τις κρυφές. 2 βάλε εσύ. Ναι, 2. Πάλι σε μοναστήρι κάνω μάθημα. Λοιπόν, το εδίο ξέρετε γιατί λέγεται εδίο. Δεν ξέρετε. Γιατί όποτε ρωτάς μια γυναίκα με πόσο έχεις πάει, σου λέει 2. Καλύφθηκες. Ευχαριστώ. Πολύ καλό. Οι λάθος ερωτήσεις κάνουν λάθος απαντήσεις. Πόσες 2. 2 το τελευταίο μήνα. Πολύ χώρα από εκεί που ήσουν. Κάτσε, χαλάρωσε. Τώρα χαλάρωσε. Χαλάρωσε και δεν φοράω και τα τσίκιτα. Λοιπόν, τελειώσατε. Ποιος? Ναι, θες να πεις? Ναι, επειδή είναι λίγο πιο προσωπικές, γι' αυτό ρωτάω ποιος θέλει να πει. Σκατά ήταν όλα. Ναι, το ξέρω ότι τα σκατά όλα. Παιδιά, ένας άνθρωπος μόνο έχει τέλειες σχέσεις, έχει πλούτο, τα έχει όλα στη ζωή του. Ένας. Αυτός που έχει μεγαλώσει σε ένα περιβάλλον με αγάπη χωρίς όρους. Αυτό είναι το 3% των ανθρώπων μόνο. Μόνο. Όλοι οι υπόλοιποι θέλουν ψυχίατρο. Αυτό, 3% είναι. Πού να το βρεις? Πώς γίνεται?
Ναι, αλλά εσείς μπορείτε τώρα να γίνετε αυτός ο άνθρωπος και αύριο τα παιδιά σας να είναι έτσι. Να αυξηθεί αυτό το. Σπάτε την αλυσίδα, αυτό κάνει. Σπάς την αλυσίδα και δημιουργείς μια άλλη αλυσίδα, η οποία είναι έτσι όπως πρέπει. Λοιπόν, πες μου εσύ, λέγε. Μία σχέση έχω κάνει, στο πιες κατά τελείως. Ναι. Πώς θα τη χαρακτήριζες με μία λέξη? Το είπα, χάλια. Ναι, εντάξει, γιατί ήταν χάλια, ρε παιδί μου, σε έδρανε? Όχι. Τι έκανε, πήγαινε από εδώ και από εκεί, τι? Κοίταζε δεξιά-αριστερά. Ναι. Έλλειψη επικοινωνία. Έλλειψη επικοινωνία, ναι, αυτό είναι ένα έλλειψη επικοινωνία. Τι έχεις βάλει πάνω στο τρίγωνο? Τώρα η σχέση μου με τους γονείς. Όχι τώρα, πώς ήτανε, γιατί το συναισθηματικό σχολείο το περνώ όταν είμαι μικρός. Με τον πατέρα μου τότε... Ναι. Πες πάλι. Όχι, εγώ πάλι ανύπαρκτη, γιατί τώρα έχω ανύπαρκτη. δική μου και γίνει... Εντάξει, άσε, για τότε. Τότε ήτανε... Η άλλη, μία με τη μαμά. Με την μητέρα μου μια χαρά είναι. Ναι, η μεταξύ τους ανύπαρκτη. Εντάξει. Τι νομίζεις ότι ταιριάζει? Ποια έχεις αντιγράψει? Έχεις αντιγράψει ή τη δικιά σου με τον πατέρα ή του πατέρα με τη μαμά. Ποια εσύ νομίζεις? Ωραία, κράτησε. Πέρες πάμε σε άλλο, θα το λύσουμε όλο. Για λέγε εσύ, έβγαλες τίποτα? Έβγαλα ένα Είχες βράδυ. μία. Εσύ δύο, ξέρω. Τι να πω για τον παπά, τη μαμά. Όχι. Λοιπόν, ωραία, να το κάνουμε αλλιώς. Όταν γράψετε τις τρεις σχέσεις, τις τελευταίες, ο χαρακτηρισμός τους είναι μία λέξη. Αυτή η λέξη συνήθως ή είναι η ίδια ή μοιάζει. Έλα, λέγε. Ανταλλαγής. Ανταλλαγή. Δηλαδή. Δίνω όταν παίρνω. Δίνω όταν παίρνω. Ωραία, εντάξει, αυτό είναι υπό όρους. Δίνω όταν παίρνω. Ανταλλαγής. Σε ποιο μοντέλο? Οι τρεις τελευταίες σου λοιπόν είναι ανταλλαγής. Δίνω, παίρνω. Πολύ ωραία. Ποια από το τρίγωνο είναι ανταλλαγής? Η σχέση των γονέων. Τη μεταξύ τους. Ο περισσότερος κόσμος, τώρα να σας πω, δεν σας το είπα προηγουμένως να μην σας επηρεάσω, αντιγράφει τη μεταξύ τους. Αυτή είναι. Η μαμά είχε μια συμπεριφορά. Και ο παπάς είχε μια συμπεριφορά. Εσύ πιανού τη συμπεριφορά έχεις ανταλλάξει? Έχεις, όχι ανταλλάξει. Έχεις αντιγράψει. Αντιγράψει. Τον μπαμπά. Τον μπαμπά. Πολύ ωραία. Ο μπαμπάς λοιπόν, όλοι κάτι ανάλογο δεν έχετε γράψει? Το έχετε βρει ή δεν το έχετε βρει? Θα σας πω λοιπόν πώς λειτουργεί και πώς θα το αλλάξουμε. Τώρα μην μπαίνουμε σε λεπτομέρειες. Έχω λοιπόν εγώ δει προβληματική αυτή την πλευρά του τριγώνου. Σε αυτή την πλευρά λοιπόν, έστω ότι είναι ο μπαμπάς και η μαμά, εγώ έχω αντιγράψει μια συμπεριφορά. Ή του ενός ή του άλλου. Αυτό είναι εύκολο για μένα να το βρω. Για σένα, μόλις σου πω τι είναι εύκολο να το βρεις. Τι έχουμε πει? Ότι αν εγώ πιστεύω ότι όλες οι γυναίκες είναι πουτάνες, με την αδελφή της Παναγιάς να κάνω σχέση, πώς θα μου συμπεριφερθεί? Πούστηκα. Σαν πουτάνα. Αν εγώ πιστεύω ότι οι γυναίκες είναι λουλούδια, τη μεγαλύτερη πουτάνα να πάω να βρω, πώς θα συμπεριφερθεί σε μένα? Παναγιά. Αυτό είναι. Η δικιά μου συμπεριφορά γεννάει η δικιά σου συμπεριφορά. Εκτός από την επιβεβαίωση των πεποιθήσεων. Εκτός λοιπόν από την επιβεβαίωση των πεποιθήσεων έχω και τη συμπεριφορά μου. Δηλαδή, αν έρχομαι εγώ σου δείχνω ένα γαστούκι, αν εσύ δεν είσαι μούσμουλο, θα μου ρίξει μια κλωτσιά, έτσι δεν είναι? Άμα έρθω και σου δώσω ένα φυλάκι, θα μου δώσει μια αγκαλιά. Η δικιά μου συμπεριφορά λοιπόν δεν είναι αυτή που θα καθορίσει και τη δικιά σου. Μέχρι ένα επίπεδο. Τι κάνω λοιπόν? Και όταν τα βάζουμε και τα δύο μαζί. Σπουτάνε. Τι γίνεται τώρα, θέλω να το καταλάβετε αυτό. Έχω το τρίγωνο. Έχω αντιγράψει τη μία πλευρά που είναι προβληματική. Από αυτή την πλευρά έχω αντιγράψει τη συμπεριφορά. Και φέρνω ανθρώπους στη ζωή μου, πολλούς ή λίγους ή ένα, δεν έχει σημασία πόσους. Είπα πολλούς για να το δείτε, σε πολλά αντίτυπα. Και έχοντας αυτή τη συμπεριφορά, δημιουργώ τη συμπεριφορά του άλλου. Δηλαδή τι, ξαναφτιάχνω αυτή την προβληματική σχέση. Συνέχεια. Ναι, μέχρι να το λύσω αυτό, δηλαδή πώς το λύνω, αλλάζω συμπεριφορά. Ποια είναι αυτή η συμπεριφορά? Που έχεις εσύ και είχε και ο μπαμπάς. Έχει μια συμπεριφορά. Δίνω βοήθεια και περιμένω βοήθεια.
Ναι. Αυτό, προβληματικό. Η συμπεριφορά δεν είναι μόνο αυτό. Αυτό είναι το αποτέλεσμα. Ναι. Και το αποτέλεσμα και η πρόθεσή μου. Συμπεριφορά είναι κάτι. Έκανε κάποια λόγια, έλεγε κάποια λόγια συγκεκριμένα, σου έχουν μείνει χαραγμένα. Όλα. Δεν χρειάζεται να μας το πεις. Εσύ τα ξέρεις. Τι θέλεις, το αντίθετο δεν θες. Το αντίθετο δεν θες. Τι είναι αυτή, μια άλλη συμπεριφορά. Μπορείς να τη βρεις τώρα. Μην την βρείτε τώρα. Γιατί και αυτό θέλω να διαβάσετε όλο για τα συναισθήματα και όλα αυτά που στον έρωτα. Να πω εγώ. Ναι. Το θεωρώ λύση. Ναι. Πολύ ειλικρίνη. Τι. Δεν μετράει. Δεν παίζουν αυτά. Δεν παίζουν. Όχι. Αν δεν πας να αλλάξεις τη συμπεριφορά που είναι γραμμένη μέσα σου από τα 5 σου, δεν αλλάζει. Έχετε ακούσει όλους που λένε εγώ δεν θα γίνω σαν τον πατέρα μου ή δεν θα γίνω σαν τη μάνα μου. Μόλις κάναμε παιδιά τι γίνανε, τον πατέρα σου τη μάνα του. Μα δεν ξέρω άλλο. Αν γεννηθώ στη Γερμανία, θα μάθω γερμανικά. Αν εμείς τη συμπεριφορά που έχουμε υιοθετήσει που θεωρούμε οκ. Ναι. Πώς τη θεωρείς οκ. Αφού στην ηλικία των 5 ετών δεν μπορεί να κρίνει. Δεν τη θεωρείς καθόλου οκ. Ξέρεις πότε μπορεί να πεις ότι είναι οκ. Όταν σήμερα, στο τώρα έχεις την τέλεια σχέση. Και έχεις και τον πλούτο και έχεις όλα. Τότε θα σου πω ναι είναι οκ. Τα έχεις. Τι οκ είναι τότε. Ή άλλο ακούω λέει ήταν τέλεια η σχέση. Η τρίτη δεν πολύ καλή. Και γιατί χώρισες. Γιατί χώρισες αφού είναι τέλεια. Παραμυθιαζόμαστε. Πες μου ένα παράδειγμα. Ας πούμε, γράφω ότι η μαμά μου γενικά δεν έχει κατανόηση προς εμένα, ας πούμε, και μιλάει, ξέρω, του τύπου πάντα πετά στα σύννεφα, ας πούμε, και όχι πίστη σε μένα ότι μπορώ, ας πούμε, να κάνω κάποιο πράγμα. Αντίστοιχα, αυτό το έκανε και η μαμά μου στον παπά μου. Εγώ το ότι κάνω όνειρα, είμαι εκεί που θέλω να είμαι, ενώ ότι σκέφτομαι αυτά και κάνω αυτά που θέλω τέλος πάντων, ας πούμε και ο πρώην σύντροφός μου τα κατέκρινε αυτά, όπως τα κατακρίνει και η μαμά μου. Εγώ θεωρώ ότι αυτό που κάνω είναι για το καλό μου και θα με οδηγήσει σε πιο καλά πράγματα. Οπότε αυτό δεν θέλω να το αλλάξω. Αυτό που έφερες στην μάνα σου δεν μπορεί να τα αλλάξει. Είναι η μάνα. Ναι. Και οφείλουμε, εμένα μου πήρε καιρό να το χωνέψω, τους έχουμε επιλέξει. Τους έχουμε επιλέξει για να γίνουμε αυτό που είμαστε. Όταν είμαστε ακόμα αγγελάκια. Πολύ ωραία. Άρα ουσιαστικά εγώ δεν θέλω να αλλάξω αυτό που έχω πάρει από το πάνω. Δεν το θεωρώ αρνητικό. Ποιο είναι αυτό που θεωρείς αρνητικό. Όχι, εγώ δεν το θεωρώ αρνητικό το ότι. Ποιο. Ας πούμε, πετάω στη σημεία για διαφορετικά πράγματα που κάνουν οι άλλοι. Το ότι έχεις ένα μαλάκι και σου λέει κατέβα, δεν το θεωρείς αρνητικό. Ναι, αυτό. Αυτό είναι αρνητικό. Γιατί το φέρνεις αυτό στη ζωή σου. Γιατί λες, η μάνα μου δεν έπρεπε να μου τα λέει αυτά, ωραία, αλλά η μάνα μου τώρα έχει πεθάνει, πλέον εγώ έχω φύγει από το σπίτι και δεν μπορεί να μου τα πει. Βρίσκω λοιπόν ένα μαλάκα, γιατί και αυτόν τον ταλαιπωρώ. Δηλαδή, αν εγώ δεν κάνω για σένα, ούτε εσύ κάνεις για μένα. Είναι ξεκάθαρο. Δεν μπορεί ο ένας να κάνει. Το φέρνεις λοιπόν στη ζωή σου και σου λέει κατέβα. Έχεις ξαναδημιουργήσει αυτή τη σχέση με τη μαμά. Αυτό είναι το πρόβλημα. Λύς το μέσα σου, δες το. Το πρώτο άλφα είναι η αναγνώριση. Τώρα λοιπόν που τα γράψατε, αυτά που τα είδατε, άλλαξε έστω και λίγο κάτι μέσα σας ή είδατε ένα φως. Γιατί φταίει το ότι δεν έχετε τις τέλειες σχέσεις σήμερα. Γιατί σήμερα ούτε τη μαμά σου έχεις ούτε τον παπά σου. Ό,τι θες κάνεις. Αν δεν κάνεις ό,τι θες, είναι σαν το συναίσθημα που είπαμε, που σε τραβάει έτσι, γιατί νομίζεις ότι σου λείπει. Αυτές οι εγγραφές βαθιά δεν γίνονται καν κατανοητές από εμάς. Παράγουν αποτελέσματα. Πάμε και τις διορθώνουμε εκ των υστέρων, βλέποντας τα γύρω-γύρω και έτσι έχουμε άλλα αποτελέσματα. Όπως είναι το είμαι που αλλάξαμε και βάλαμε άλλο. Άρα, βρίσκεις τη συμπεριφορά που είχε η μαμά σου και που την έχεις και εσύ τώρα. Έχεις μια συμπεριφορά. Και την αλλάζεις αυτή. Πώς, έτσι και με τον πόνο. 5-10 χρόνια μπροστά. Πόνο και ειδονή. Μόλις τα αλλάξεις αυτό και αφού το έχεις δει, μετά είσαι ελεύθερη να κάνεις τη σχέση των ονείρων. Να βρεις έναν άνθρωπο κανονικό και όχι να βρεις έναν για να ξαναπαίξετε το παιδικό παιχνίδι που έβλεπες και δεν σ' άρεσε. Κατανοητό. Καλά γαμίσια είναι αυτό. Ναι. Έλα. Δηλαδή, εμείς παίρνουμε υποχρεωτικά τη συμπεριφορά της μαμάς και μπορούμε να πάρουμε την παπά. Εσείς θα το κρίνετε αυτό. Γι' αυτό
Ό,τι είναι φτιάσιμο. Όταν ψάχνω να βρω κάτι, βάζω πολλά. Λέω λοιπόν, για αυτό σου παπάλει τις 3 σχέσεις σου. Πώς ήταν αυτές οι 3 σχέσεις? Τώρα που τις παίρνεις. Δεν βρίσκουμε αυτό. Ασυνεννοητή. Ωραία, αυτή η ασυνεννοησία είναι. Η μαμά λοιπόν ή ο μπαμπάς που ήξερε να τη γράψει, έκανε κάτι, είχε κάποια λόγια που έλεγε, είχε κάποια συμπεριφορά που έκανε, για να δημιουργείται αυτή η ασυνεννοησία. Και αυτή η αντιγραφή είναι να κάνεις ο παππούς με τη γλώσσα σου. Μιλάς ελληνικά, γιατί μιλάς ελληνικά? Γιατί γεννήθηκες στην Ελλάδα, δεν έκανες κάτι άλλο. Δεν έκανες αίτηση στον ΟΗΕ για να μιλάς ελληνικά. Γι' αυτό σας είπα και το παράδειγμα, όταν εγώ γίνω πατέρας, τι πατέρας θα γίνω? Σαν τον πατέρα μου, αφού δεν έχω δει άλλο πατέρα μου στο σπίτι. Έχω δει άλλο πατέρα, αυτόν έχω δει. Όσο είμαι παιδί όμως, δεν είμαι πατέρας και λέω εγώ δεν θα γίνω σαν κι αυτόν. Μόλις γίνω πατέρας, αφού αυτό ξέρω να κάνω. Εγώ, ας πούμε, ουσιαστικά είναι ότι αυτό που με κατακρίνανε. Και αυτός που μου είχε πάλι με κατέκρινε. Ωραία. Δεν είναι κάτι στη δικιά μου σφαίρα. Όχι, καθόλου. Εμείς να τα φτιάξουμε, θα αρχίσω. Πώς είσαι έτσι, τι είναι αυτό που κάνεις, κατέβα από τα σύννεφα. Δεν γίνεται, αυτό θα μου κάνεις με τη συμπεριφορά σου. Αυτό δεν λέμε. Ποια είναι η συμπεριφορά μου που κάνεις? Πρέστη. Όχι, δεν είναι. Είναι συγκεκριμένη συμπεριφορά. Δηλαδή, αν φέρεις στο μυαλό σου τι έλεγε η μαμά σου, τι έκανε ο μπαμπάς σου, τι όλα αυτά, με τη γνώση που έχεις τώρα θα βγάλεις ποια είναι η συμπεριφορά. Θα την αναγνωρίσεις αμέσως. Τώρα θα την αναγνωρίσεις. Αφού την αναγνωρίσεις, είναι εύκολο να την αλλάξεις. Διαβάστε τον έρωτα. Τώρα αυτό είναι ένα ολόκληρο άλλο 8ωρο. Δεν προλαβαίνουμε εδώ. Και εδώ πάνω να σας τα βάλω όλα μέσα. Τουλάχιστον να πάρετε μια μυρωδιά και εδώ είμαστε. Θα τα κάνουμε και μετά. Δεν είπαμε κάθε εβδομάδα. Λοιπόν, άλλο σημαντικό είναι πώς ξυπνάτε το πρωί. Τι κάνεις όταν ξυπνάς το πρωί? Εκτός να βγεις στα δόντια σου. Μπάνιο. Ναι, σε νοητικό επίπεδο. Σε νοητικό επίπεδο. Δεν κάνω τίποτα το συγκεκριμένο. Θέλω να απολαύσω μισή ώρα. Ναι. Αυτό δεν είναι το πρόβλημα. Ωραία. Αυτή η μισή ώρα, πολύ ωραίο αυτό που λες. Αυτή η μισή ώρα, τι σου δίνει σε συναισθηματικό επίπεδο? Δηλαδή κάθεσαι και λες, αχ, να είχα άλλη μισή ώρα ύπνο. Τι? Μια φορά αισθάνομαι κουρασμένη ακόμα και όταν ξυπνάω. Ναι. Και θέλω να βρω κάποια ομορφιά στη ζωή μου. Ωραία. Εστιάζεσαι λοιπόν στην ομορφιά. Πολύ ωραία. Γράψτε από αύριο το πρωί, επειδή την ώρα που ξυπνάω, το μυαλό μου ακόμα δεν έχω βγει και καφέ, πώς είναι κάπως έτσι. Να αφήνω τις σκέψεις. Έχετε παρατηρήσει ότι ανάλογα με το πώς ξυπνάτε πάει και η μέρα σας? Αυτό το έχετε παρατηρήσει? Ωραία. Γράψτε έναν τρόπο να ξυπνάτε και να νιώθετε ωραία. Ξύπνησα λοιπόν το πρωί, κλείνει το ξυπνητήρι. Γράψτε 4 ερωτήσεις που θα κάνετε στον εαυτό σας πρωί-πρωί. Θέλω να σκεφτείτε κάτι ή κάποιον που σας δει, που νιώθετε ότι αγαπιέστε. Κάτι ή κάποιον που νιώθετε ότι αγαπιέστε. Το γράψατε? Να γράψουμε. Κάποιον ή κάτι, η κατάσταση δηλαδή, που σας κάνει να νιώθετε δυνατοί. Κάποιον ή κάποια κατάσταση που σας κάνει χαρούμενους, που σας κάνει ευτυχισμένους. Πώς λειτουργεί τώρα αυτό? Ξύπνησα το πρωί. Το πρωί ο εγκέφαλος προσπαθεί να βάλει σε ένα πρόγραμμα τα πράγματα που έχω να κάνω, αλλά αυτό συμβαίνει και είναι ανάλογο με τη συναισθηματική κατάσταση που έχω. Άρα, ξυπνάω το πρωί, εάν ξυπνήσω καλά, οκ, είμαι καλά. Αν όμως δεν είμαι καλά, κάτι πρέπει να κάνω γι' αυτό. Γιατί μπορεί να έχω κακοκοιμηθεί. Η πρώτη μου σκέψη λοιπόν, μόλις ξυπνήσω το πρωί, και αυτό γίνεται ρουτίνα, αν το κάνω 2, 3, 4 πρωινά, μετά αυτόματα έρχεται στο μυαλό μου. Εστιάζομαι λοιπόν τι είναι αυτό που μου δίνει χαρά, δύναμη, αγάπη και σκέψου κάποιον που σ' αγαπάει. Πώς νιώθεις? Τέλεια. Σκέψου κάποιον που σου δίνει δύναμη. Κάποιον που σου δίνει χαρά. Πήγατε κατευθείαν σε εκείνο το συναίσθημα, αφού είναι μέσα μας τα συναισθήματα. Έδωσες καύσιμο δύναμης, χαράς και αγάπης στο μυαλό σου για να σχεδιάσεις τη μέρα σου. Και έτσι θα είναι η μέρα σου.
Και έτσι θα είναι η μέρα σου. Δεν είναι οπωσδήποτε αυτό. Ορίστε. Δεν είναι οπωσδήποτε αυτό, αλλάζει όταν κατεβαίνω. Όταν? Όταν κατεβαίνω. Δηλαδή. Προς τη δουλειά. Ποιο? Δηλαδή τα φτιάχνεις όλα και μετά μόλις κατέβεις προς τη δουλειά. Τα κάνει αυτόματα κάπως καλά. Το κάνεις αυτό? Η διάθεσή της. Η διάθεσή μου Ναι. καλά είναι. Μετά. Τι ώρα είναι, τι ώρα χαλάει η διάθεσή σου? Να πούμε, εκεί ώρα. Να σου πω εγώ. Ξυπνάς το πρωί σε μια χαρά. Μήπως μία από τις σκέψεις σου είναι όχρα που έχω πάλι δουλειά. Ναι, εντάξει, τα γάμισες όλα. Το βλέπετε, τι κάνουμε, εμείς το κάνουμε στον εαυτό μας. Εμείς το κάνουμε στον εαυτό μας. Θα το κρατήσεις το συναίσθημα. Και ή η δουλειά σου θα αλλάξει, δηλαδή θα πας σε μια άλλη δουλειά, ή το περιβάλλον της ίδιας δουλειάς θα αλλάξει. Όταν εγώ αλλάζω, αλλάζουν όλα. Το έχετε παρατηρήσει αυτό, το έχετε παρατηρήσει. Όταν εγώ αλλάζω, γιατί εγώ είμαι ο δημιουργός της πραγματικότητας, το είπαμε. Τι έχω λοιπόν εγώ να κάνω από το πρωί που ξυπνάω? Να φέρω τον εαυτό μου σε μια κορυφαία κατάσταση. Βρε θα σηκωθώ να χορέψω, βρε θα κάνω τις ελοφήσεις, βρε θα βρω κάτι άλλο σαν ηγέτης που είμαι. Κάτι να βρω να κάνω. Θα κάνω έναν ευρωσχετισμό χαράς, δύναμης, θα πω ναι. Δεν ξέρω τι θέλετε να κάνετε. Βότια με βγείτε πρωί-πρωί, γιατί εντάξει, μετά θα πάτε για άλλα. Αυτό λοιπόν το συναίσθημα πρέπει να το κρατήσω. Ο περισσότερος κόσμος λοιπόν ξυπνάει το πρωί, καλή ώρα, κάνει μισή ώρα χαλαρώσεις, διαλογισμούς, ανεβαίνει και τέτοια, μετά τα αφήνει, είναι μέσα στην μαυρίλα, ξαναγυρίζει το βράδυ 10 η ώρα σπίτι και ξανακάνει χαλαρώσεις. Και λέει ρε πούστη, γιατί δεν αλλάζει η ζωή μου, αφού τα κάνω λέει όλα. Και είναι μία ώρα το πρωί και μία ώρα το βράδυ που είναι εκεί πάνω και όλη την υπόλοιπη μέρα είναι κάτω στο χώμα. Τι ζωή νομίζετε ότι θα παράγει αυτός ο άνθρωπος? Χώμα. Εσείς τι κάνετε από αυτό, είναι κανείς που κάνει κάτι τέτοιο? Αυτό το έκανα εγώ. Έλα. Το έκανα αυτό που λέω. Ναι. Βέβαια. Είμαι ένα μηχάνημα παραγωγής πραγματικότητας. Δεν είναι κάτι που κάνω και το βάζω στο σιρτάρι, δηλαδή πήρα 100 ευρώ, τα έβαλα εκεί και όταν γυρίσω θα τα βρω. Αν βάλω κι άλλα 100 θα γίνουν 200 και σιγά σιγά μπορεί να ανέβουν. Όχι. Επειδή είμαι ένας ζωντανός οργανισμός, επειδή είμαι ένα μηχάνημα παραγωγής πραγματικότητας συνέχεια, παράγω την πραγματικότητα που έχω μέσα μου. Ξυπνάω λοιπόν το πρωί, πίνω το καφεδάκι μου, ωραία. Μετά τα ξεχνάω όλα αυτά και βυθίζομαι και πάω στην τριήνα και συνεχίζω έτσι τη ζωή μου. Τι παράγω εκείνη τη στιγμή? Είπε λοιπόν ότι ξυπνάς 8 ώρα το πρωί, τι ώρα, 9, τι ώρα, 7, 8. 8 με 9 λοιπόν είναι μία ώρα. Και το βράδυ όταν γυρίζεις, τι ώρα γυρίζεις? Αυτό είναι πολύ διαφορετικό μετά, 4. 9 με 4 λοιπόν είσαι black και μετά πότε ξανακάνεις κάτι ανάλογο? Ή από τις 4 ώρες σου τρώει να συνέλθεις? Από το 9 με 4. Όχι, αισθάνομαι καλύτερα όταν κάνω τις θεραπείες. Είμαι ρεφλεξολόγος και το απόγευμα... Ωραία. Πόσο, αυτό από τι ώρα μέχρι τι ώρα το κάνεις? Βραδάκι πια. Βραδάκι. Μην χαλάσεις και συνταγή. Λοιπόν, άρα 3 ώρες, εσείς από το πρωί τι ώρα κοιμάσαι? Κατά τις 11. Κατά τις 11. 8 με 11 είναι 12-15 ώρες, δεν είναι? 8 με 11. Ναι. 8 με 8 είναι 12, ρε παιδιά. Ναι, 8 3 και ώρα 1, 2, 24. Τι? 9 ώρες. 15 ώρες. Πώς είναι 9, πώς το... Όχι ο ύπνος, ο ξύπνος. Τον ξύπνο. Κοιμάσαι και το μεσημέρι? Όχι. Λοιπόν, από τις 8 το πρωί μέχρι τις 9 το βράδυ είναι 15 ώρες. Είναι 15 ώρες. Από τις 15 ώρες τις 3 είσαι. Εκ τις 11 το βράδυ. Ναι. Ελάτε ρε παιδιά. Ξεχάσουμε και αυτά που ξέρουμε. Λοιπόν, από τις 15 ώρες τις 3 είσαι θετική. Τις άλλες 3, δηλαδή το 10 που είπαμε τις 100 στο πρόβλημα και 90 στη λύση, το έχεις κάνει ανάποδα. 90% είσαι στο πρόβλημα και 10 στη λύση. Τραγικό. Tragic. Λοιπόν, βλέπετε τώρα γιατί όσοι προσπαθήσατε να κάνετε αλλαγές δεν γίνανε. Γιατί οι αλλαγές πρέπει να γίνουν μέσα. Πρέπει να γίνουν στο συναίσθημα, όχι νοητικά. Κανείς δεν αλλάζει νοητικά. Και αν αλλάξει είναι για λίγο. 1 μήνα και μετά γυρίζει στο παλιό. Γι' αυτό λέμε ότι η φαντασία είναι 29 φορές πιο δυνατή από
τη δύναμη της θέλησης. Παρότι μου είπατε όλοι ότι είχατε δύναμη και θέληση και αλλάξατε τρίχες. Τα πράγματα που είναι σημαντικά για σας, που είναι οι σχέσεις, ο πλούτος, η εργασία, δεν έχετε αλλάξει τίποτα. Τίποτα δεν έχετε αλλάξει. Έτσι δεν είναι? Μα δεν γίνεται να αλλάξουμε. Γιατί και αν το αποφασίσετε νοητικά και είσαστε και πολύ ισχυρές προσωπικότητες, θα πάει και θα σβήσει. Όπως σβήσαν οι αγανακτισμένοι. 3 πουλάκια κάτω, τους κάνανε μπου και φύγανε. Μπου τους κάνανε και φύγανε. Τι συζητάμε τώρα? Λοιπόν, άρα κατανοητό το πρωί προγραμματίζω έτσι τον εαυτό μου και αφού έχει φτάσει σε εκείνη την κορυφαία κατάσταση, φροντίζω με όλα τα εργαλεία που έχω. Θέλετε να δεθείτε έτσι ή έτσι? Είχα δεθεί εγώ 3 μήνες, γιατί λόγω ύψους ήμουνα και εγώ έτσι. Μόλις άκουσα ότι συναίσθημα, λέω τι μαλάκας, εκεί. Πήγα στον Πακάτο, πήρα μια ζώνη, τη φόρεσα 3 μήνες και ήμουν εκεί. Οι γυναίκες έχετε και ένα άλλο μείον, επειδή έχετε το στήθος και κάνετε έτσι, νομίζετε εσείς ότι όλοι κοιτάνε τα βυζιά σας. Νομίζετε. Εγώ προσωπικά δεν θέλω ούτε να τα βλέπω. Δηλαδή εκνευρίζω μόνο με τα βυζιά έξω. Σώπα, άμα να βγάλω και εγώ να φοράσω ένα καπελάκι στην άκρη και να το βγάλω. Φαίνεται βίζαξα καλά. Ευχαριστώ με τα βυζιά για τους κόλπους, κάσαμε το έργο. Ναι, κάσαμε το έργο. Πίσω. Οι γυναίκες λοιπόν ντρέπονται, ειδικά όσοι έχουν μεγάλο στήθος και κάνουν έτσι για να το κρύψουν. Και χάνουν τη ζωή. Γιατί σε αυτή τη στάση μπορώ να νιώσω καλά, μπορώ να πετύχω τίποτα. Όχι. Τα ζεσταίνω. Τι, τα ζεσταίνω, ναι. Υποτροπή. Και μάλιστα πιο παλιά. Πίσω, έτσι. Όλα τα μοντέλα έτσι δεν είναι? Όλοι οι σημαντικοί άνθρωποι έτσι δεν είναι? Έχετε δει κανένα σημαντικό έτσι? Τα πρεζάκια είναι έτσι και κάνουν και τη σούζα εκεί. Το έχω απορρεί αυτό χρόνια. Κάθε φορά που το λέω. Θα το εξηγήσω. Βάλατε το καινούριο κανόνα. Θα αλλάξουμε τον κανόνα. Τώρα. Πώς θα τον αλλάξουμε τον κανόνα? Μέσω του πόνου και της ειδονής. Όλα τα θηλαστικά ανεξαιρέτως κυνηγάνε την ειδονή και αποφεύγουν τον πόνο. Η κάθε απόφαση που παίρνουν έχει να κάνει με τον πόνο και την ειδονή. Ακόμα και το συναίσθημα θέλω να βιώσω χαρά. Αυτό που θα κάνω θα μου δώσει χαρά? Το κάνω. Θα μου δώσει πόνο? Δεν το κάνω. Όλοι το έχετε βιώσει. Όλοι ξέρετε ότι μεγαλώνουμε τα παιδιά μας, όπως επίσης και τα θηλαστικά τα παιδιά τους, πώς? Με την ανταμοιβή όταν κάνουν κάτι καλό ή τέλος πάντων κάτι που τους βάλα να κάνουν, άρα ειδονή, και με πόνο τα μαλώνουμε, δηλαδή τα δέρνουμε, εάν δεν κάνουν αυτό. Εδώ όμως υπάρχει μια λεπτή διαφορά. Όλος ο κόσμος πρώτα αποφεύγει τον πόνο και μετά κυνηγάει την ειδονή. Πάλι θα σας το πω με λεφτά που είναι πιο χειροπιαστό. Έχω λοιπόν εγώ 100.000 και έχω τη δυνατότητα να τις κάνω 300, αλλά 90% θα επενδύω κάπου. Και υπάρχει και ένα 10% που μπορεί να τα χάσω. Τι νομίζετε ότι θα κάνω? Δεν θα τα δώσω για επένδυση. Γιατί ο πόνος, αν χάσω τις 100.000, δεν συγκρίνεται με την ειδονή, την υποτιθέμενη ότι θα κέρδισα 300. Λοιπόν, έχετε βρει όλο το συναίσθημα. Και έχετε βρει τον καινούργιο κανόνα. Τον βάλατε? Πες το. Το πρώτο συναίσθημα και τον κανόνα, τον καινούργιο. Τον κανόνα για να πνοεί. Ναι, δηλαδή κάθε φορά που αναπνέω. Νιώθω χαρά. Πολύ ωραία. Κάθε φορά που ανοιγοκλίνουν τα μάτια μου μπορεί να βάλει άλλος. Ό,τι γουστάρετε. Βάλατε όλοι. Για να τους ακούσω. Τι? Αυτό που είπε. Πες το. Πες το. Κάθε φορά που αναπνέω. Κάθε φορά που αναπνέω νιώθω χαρά. Κάθε φορά που αναπνέω, κάθε φορά. Όλοι το ίδιο. Α, τελικά. Ναι. Τι? Ναι. Κάθε φορά τι? Κάθε φορά που αναπνέεις. Συνέχεια. Ωραία. Ενθουσιασμό. Θα στάζεις συνέχεια. Είπαμε, μην το παρακάνουμε. Ό,τι αξίζει να κάνεις, αξίζει για να το παρακάνεις. Έβαλες. Πολύ ωραία. Αυτή η άσκηση που θα κάνουμε τώρα είναι η άσκηση που τη χρησιμοποιούν στα κέντρα απεξάρτησης για να κόψουν ποτά, ναρκωτικά και τέτοια. Δηλαδή τι, θα συνδέσουμε με απέραντο πόνο τον παλιό κανόνα. Ο οποίος ήταν τι, σε σένα? Να έχω δύναμη για να... Ναι, κάθε πότε. Τον κανόνα. Το συναίσθημα δεν το πειράξαμε.
Θέλετε να το νιώθετε αυτό. Όταν παίζω. Θα κάνουμε πράγματα για να το νιώθετε, αλλά ο κανόνας της καθημερινότητας είναι αυτός που θα βάλουμε τώρα. Όταν παίζω. Όταν παίζεις. Τι όταν παίζεις? Όταν παίζω. Τι? Δεν ξέρω. Γιατί μπορούμε να φανταστούμε διάφορα, καταλάβεις. Ο παλιός. Όταν είμαι στη φύση. Όταν δεν έχω υποχρεώσεις. Δηλαδή εσείς είσαστε καλά, είσαστε μαζί. Φίλοι τι? Όχι φίλοι. Όταν είσαστε στη φύση περνάτε μια χαρά, έτσι δεν Και είναι? παίζουμε. Και παίζετε. Ποιο κανόνα? Τον κανόνα, τον παλιό. Το παλιό, όταν είναι η δύναμη που θα βάλει. Ναι, Όταν είναι ελεύθερο. όταν είμαι ελεύθερος. Το παλιό. Το παλιό. Θέλω να τον έχετε έτσι. Λοιπόν, κλείστε τα μάτια. Και φέρτε τον παλιό κανόνα, ο καθένας για το συναίσθημα που θέλει να βιώσει, και σκεφτείτε τον εαυτό σας να έχει διατηρήσει αυτόν τον κανόνα, ο οποίος έλεγε ότι θα νιώθω το συναίσθημα, θα νιώθω αγάπη, χαρά, δύναμη, κάθε 29 του μήνα, ανάλογο κανόνα είχατε, και δείτε τον εαυτό σας με αυτόν τον παλιό κανόνα, δεν τον έχετε αλλάξει ακόμα, 5 χρόνια μπροστά. Πώς θα είσαστε στο κοινωνικό σας περιβάλλον, στην οικογένειά σας, πώς θα νιώθετε με τον εαυτό σας ακόμα 5 χρόνια, χωρίς να βιώνετε το συναίσθημα που θέλετε, την αξία, την αγάπη, τη χαρά, τη δύναμη, ό,τι βάλατε. Πώς νιώθετε? Νιώθετε όμορφα, κλειστά τα μάτια. Πηγαίνετε σε 10 χρόνια μπροστά. Είμαστε το 2023 και έχουν περάσει 10 χρόνια και εσείς έχετε ακόμα τον παλιό κανόνα που σας έδινε λίγη χαρά, λίγη δύναμη, αραιά και πού. Νιώθετε όμορφα? Όχι. Πηγαίνετε 15 χρόνια, 20 χρόνια μπροστά. Έχουν περάσει 20 χρόνια. Κάποιοι κάνατε παιδιά, κάποιοι κάνατε εγγόνια και ακόμα δείτε ότι έχετε αυτό τον παλιό κανόνα που σας θερούσε τη χαρά, τη δύναμη από την καθημερινότητα. Μπείτε σε αυτό το άσχημο συναίσθημα. Πολύ ωραία. Σας αρέσει αυτό? Θέλετε να τα αλλάξετε? Ναι! Άκουσα! Ναι! Πολύ ωραία. Ανοίξτε τα μάτια. Πάρτε 3 βαθιές αναπνοές. Ξανακλείστε τα τώρα. Και δείτε τον καινούριο σας κανόνα. Βάλτε μία φωτογραφία, ό,τι εσείς θέλετε, μια εικόνα για το συναίσθημα που θέλετε. Άλλος θέλει τη χαρά, άλλος θέλει τη δύναμη, άλλος θέλει την αγάπη. Δώστε μια εικόνα σε αυτό. Και δείτε τον εαυτό σας στο μέλλον, ενώ έχουν περάσει 5 χρόνια πάλι, αλλά με τον καινούριο κανόνα. 5 χρόνια χαράς, καθημερινής χαράς. 5 χρόνια δύναμης, εσωτερικής δύναμης καθημερινής. 5 χρόνια αγάπης. Πώς θα είναι το σώμα σας? Πώς θα καθρεφτίζεται αυτή η αγάπη, χαρά και δύναμη στο σώμα σας? Θα είσαστε ένας άνθρωπος που θα λάπει. Ένας άνθρωπος που θα θέλουν να τον κάνουν παρέα, που θα τον κυνηγάνε. Θα χαίρονται τα παιδιά και θα νιώθουν περήφανα για σας που θα σας έχουν γονείς και κάθε μέρα θα βιώνετε αυτά τα θετικά συναισθήματα που θέλετε. Σας αρέσει? Ναι! Δεν άκουσα? Ναι! Πολύ ωραία. Σκεφτείτε τον εαυτό σας σε 10 χρόνια. Έχουν περάσει 10 χρόνια γεμάτα χαρά, δύναμη, αγάπη. Έχει μεταμορφωθεί ήδη το σώμα σας. Έχει πάρει το σχήμα της χαράς, της αγάπης, της δύναμης. Σκεφτείτε τον εαυτό σας, ύστερα από 10 χρόνια που νιώθετε αυτό το θετικό συναίσθημα σε καθημερινή βάση. Πώς θα είναι η σχέση σας με τα παιδιά σας, με την οικογένειά σας, πώς θα σας συμπεριφέρονται ή θα συμπεριφέρεστε εσείς στους συναδέλφους σας, στους φίλους σας. Όλοι θα σας βλέπουν και θα σας λένε τι κάνατε ρε παιδί μου. Σας αρέσει? Ναι! Δεν άκουσα? Ναι! Πολύ ωραία. Πάμε 20 χρόνια. Έχουν περάσει 20 χρόνια. Και σε αυτά τα 20 χρόνια εσείς καθημερινά βιώσατε το συναίσθημα που θέλατε. Της δύναμης, της αγάπης, της χαράς ή όποιο άλλο βάλατε. Πώς θα είναι το σώμα σας, πώς θα νιώθετε κάθε πρωί που ξυπνάτε. Πώς θα νιώθετε το βράδυ που θα πηγαίνετε για ύπνο ύστερα από μία μέρα γεμάτη χαρά, δύναμη και αγάπη. Σας αρέσει? Ναι! Πολύ ωραία, ανοίξτε τα μάτια. Καθίστε.
Πώς νιώθετε? Φυσικά και σαν να μπήκε ζωή. Γιατί έφυγε, έσπασε ο παλιός. Πολύ ψηλό είναι αυτό. Ο παλιός. Εγώ στο μυαλό σου δεν μπορεί να κάτσεις. Έβαλε στο μυαλό σου να κάτσεις. Όχι, δεν έβαλα. Το μέτρησα αυτός. Πώς νιώθετε? Αυτό τώρα έχει γράψει μέσα σας. Πάρτε ένα χαρτί. Καινούριο. Χωρίς να αντιγράφει ο ένας από τον άλλον, είναι η ώρα τώρα για να δείτε. Ψυχογράφημα είναι αυτό, να ξέρετε. Δεν θέλω να σκεφτείτε. Δεν είναι προϊόν σκέψης. Ή όχι μωρέ, δεν θέλω. Πλάκα έκανα. Δεν αν μπορούσα να πηδήξω αυτό το ποταμάκι εδώ. Σκληρό δεν πειράζει, μακρύνει είναι. Λοιπόν, χωρίς ο ένας να κοιτάει τον άλλον, η πρώτη σκέψη, η πρώτη εικόνα που σας έρχεται στο μυαλό, όταν σας πω να το γραφήσετε τώρα, ένα βουνό όπως θέλετε και ένα μονοπάτι, ένα δρόμο που θα ενώνει τη βάση του βουνού με την κορυφή. Όπως θέλετε. Τα στοιχεία δηλαδή που έχετε είναι ένα βουνό και ένας δρόμος που ενώνει τους πρόποδες με την κορυφή. Μην κοιτάτε το διπλανό, όπως σας έρθει κάντε το. Γιατί όπως και να το κάνετε δεν είναι διαγωνισμό, θα το αλλάξουμε. Να το ζωγραφίσουμε. Ναι, βέβαια. Θες να το κάνεις και εσύ? Το έχω κάνει και τώρα θυμάμαι πώς το είχα κάνει. Ωραία. Το καινούριο θυμάσαι. Ή θυμάσαι και τα δύο πώς το έχεις κάνει και πώς ήταν? Και πώς το έκανα εγώ, πώς... Και πώς έγινε μετά. Ναι. Να δείτε πώς θα φύγετε από εδώ μετά. Εντάξει. Θα τελειώσουν και οι άλλοι για να μην τους επηρεάσουμε. Και επανάληψη. Η επανάληψη. Από όσα είπαμε εδώ, ή θα πούμε, και θα πούμε, το 7% θα κρατήσετε, να το ξέρετε. Και ό,τι γράψετε. Το 7% θα κρατήσετε, πάντα τόσο κρατάω, από τις πληροφορίες που λαμβάνω, ότι είπαμε εδώ το 7% μόνο θα σας μείνει. Θα σας μείνει αυτό που θα γράψετε, εσείς, σαν σημειώσεις, και θα σας μείνει και το βίντεο το οποίο θα σας το στείλω, το οποίο θα πρέπει να το δείτε πολλές φορές. Δηλαδή, εγώ ένα σεμινάριο, το κάθε σεμινάριο από αυτά που έκανα, το έκανα τουλάχιστον 10 φορές. Τότε δεν είχαμε ένα άλλο βίντεο, πήγαινα εκεί 10 φορές και στυνόμουν. Με τις 10 φορές που έφτασα στο 70%, μην νομίζετε. Απλά στο 30% το επόμενο έβαλα δικά μου πράγματα μέσα. Και έφτασα 100%. Θέλει επανάληψη. Τίποτα δεν μαθαίνετε με την πρώτη φορά. Εκτός εάν μπει στο υποσυνείδητο. Οι ασκήσεις που κάναμε, οι νευροσυσχετισμοί δηλαδή, έχουν μπει μέσα. Και ήδη δουλεύουνε. Ήδη δουλεύουνε. Το νιώθετε ότι ήδη δουλεύουνε? Το καλό με την... Να μην πω με τον εσωτερισμό, να πω με τις αλλαγές που κάνω μέσα μου, είναι ό,τι γίνεται και με τις αλλαγές που κάνω στο σπίτι. Δηλαδή βάζω τον καναπέ από εδώ εκεί, γίνεται άμεσα, κάθομαι και τα απολαμβάνω και λέω τι ωραίο που το έκανα. Έτσι λοιπόν και οι αλλαγές που γίνονται μέσα μου, τις ευχαριστιέμαι και τις απολαμβάνω άμεσα. Δηλαδή σήμερα το βράδυ δεν ξέρω τι θα κάνετε. Ξέρω όμως ότι θα κάνετε κάτι διαφορετικό ή θα κάνετε το ίδιο πράγμα που κάνατε διαφορετικά. Δεν θα κάνετε όμως ό,τι κάνατε εχθές το βράδυ. Αυτό σας το υπογράφω. Το κόβω το χέρι. Δεν υπάρχει περίπτωση. Λοιπόν, ζωγραφίσατε. Πάμε να βλέπω. Πολύ ωραίο. Μητερό. Ποιο είναι το βουνό εδώ? Έχω δυο βουνά. Έχω δυο βουνά. Εγώ συγγνώμη για την έκφραση, ξέρω ότι οι γυναίκες έχουν δυο βυζιά. Δυο βουνά πρώτη φορά τα ακούω. Μετά από εγχείρηση. Να σου πω, στη μέχρι τώρα ζωή σου, είχες πάντα ένα δίλημμα να διαλέξεις. Ως δίλημμας. Σχεδόν. Σχεδόν.
Να δω. Είναι στη μέση. Καλά, εσύ είσαι διαβασμένος, άστα αυτά. Όχι, σοβαρά. Ναι, ωραία. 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 Λίγο σου έχει φύγει. Τι δεν βλέπω. Τον εκεί. Λοιπόν, έχεις εδώ ένα πορτοκάλι. Ένα μανταρίνι. Λοιπόν, λίγα πορτοκάλι. Θέλετε να πιείτε κάτι? Λοιπόν, αυτό το πορτοκάλι, είτε το πετάξω στον τοίχο, είτε το βάλω εδώ και το κοπανίσω, το βάλω κάτω και το πατήσω, το πριονίσω, το ζουλίξω, τι θα βγάλει? Χυμό πορτοκάλι. Πορτοκαλάδα, μπορεί να βγάλει κάτι άλλο? Τι είναι αυτό? Πορτοκάλι. Άρα, πώς θα μετά λέγαμε εδώ το είμαι, κάνω, έχω, είμαι πορτοκάλι και κάνω ό,τι χρειάζεται για να έχω την πορτοκαλάδα. Πολύ ωραία. Θυμόσαστε λοιπόν, για σένα θα το πούμε μετά, που ψάχναμε το συναίσθημα, εσύ περισσότερο να το θυμηθείς παρά εμείς, και πήγαινε έτσι, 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 το κύκλωνε το συναίσθημα. Τότε που καραμίνα το ψυχογράφημα. Το βουνό που είναι εδώ? Το βλέπω πάνω. Εσύ το βλέπεις, άρε με κι αεροπόρο. Αεροπόρο, ναι, το βλέπω από πάνω. Οκ. Κάτσε και λίγο από κάτω, είναι ωραία. Γύρωση. Εσύ. Δύο τρόπους έχει ζωή, έτσι, Ποιο να πάρω. Λοιπόν, αυτό που ζωγραφίσατε, τώρα αυτοί που το κάνανε αλλιώς είμαι σίγουρος το έχουν δει την άσκηση. Τόσο τσακάλια ή τόσους καλούς γονείς που κάνουν παλιά. Στην κορυφή δεν μπορούμε να πάμε. Λοιπόν, Γιατί δεν τ' άκουσες, δεν ήθελες να το ακούσεις. το βουνό είναι η ζωή μου και πώς την αντιμετωπίζω. Εάν το έχω κάνει μητερό, σημαίνει στο μάτι η καμπύλη είναι το πιο εύκολο πάντα, έτσι δεν είναι? Όταν είναι μητερό, τι σημαίνει? Ότι είναι οξύ, ότι έχω δυσκολίες. Στους στόχους σου είχες δυσκολίες, έχεις δυσκολίες στη ζωή σου. Πολύ ωραία. Για δω τον δρόμο πώς το πας. Το τέλειο είναι, εγώ θα σας γράψω το τέλειο, θα σας ζωγραφίσω και μετά εσείς. Πού να δεις. Περίμενε μωρέ. Δεντράκια έβαλε κανένας? Ναι. Μπράβο, ποιος? Έπιανε. Λοιπόν, είναι τελείως αυτή. αν τα εμπόδια που έχω στη ζωή μου, πώς θέλω να είναι, φαντά δεν θέλω να είναι. Δηλαδή, όταν σου πω πάμε μια βόλτα στο βουνό, δεν φαντάζομαι να θες να σε πάω στα Ιμαλάια με σκηνιά, έτσι δεν είναι, να σε πάω φιλοπάπου και μετά, ξέρεις. Πρέπει να είναι έτσι, λοφάκι. Εντάξει. Αυτό είναι το καινούριο που θα κάνετε. Και όσο και να σας φαίνεται κουτό ή χαζό, το υποσυνείδητο λειτουργεί με εικόνες. Αυτή ήταν η καινούρια εικόνα που βάλαμε μέσα. Εσύ το έχεις κάνει? Ωραία, έχεις και τις δύο εικόνες? Όχι μαζί μου. Ναι, εντάξει, στο μυαλό σου. Την έχεις την εικόνα. Θυμάμαι πώς το είχα και πώς... Χαμηλό λοφάκι. Χαμηλό λοφάκι. Και έτσι, ευθεία ο δρόμος, γιατί να είναι λοξό, φαντής, να παίρνω μαζί και το αυτοκίνητο, το αφού να περπατάμε. Τώρα, ο δρόμος που είναι εδώ που πάει στο βουνό? Εγώ δεν ανέβει το βουνό. Εσύ κάθε είδες δυο βουνά εκεί και λες κάμεις ένα τώρα που να τρέχουμε. Θα σκάψουμε κάτω. Να μας τρελάνει. Λοιπόν, εγώ δεν θέλω να μου πεις κάτι. Τη ζωή σου την είδες πάνω σε αυτό το σχέδιο? Ναι, με. Την κατάλαβες? Πολύ ωραία. Πάρ' την καινούργια σου ζωή. Το φτιάχνετε σπίτι. Εσύ είσαι εντάξει, το έχεις δει εσύ. Δεν το έχω δει, σοβαρά το λέω. Σοβαρά το λέω, δεν το λέω. Τόσο straight είσαι. Έβγαινε. Λοιπόν, ναι. Τώρα, σε άλλους το βουνό είναι μικρό, σε άλλους είναι μεγάλο. Είναι η ζωή μου. Αν είναι μικρή η ζωή, έχω κάνει ένα βουναλάκι τόσο. Ποιος γράφει με μικρά γράμματα? Καλά ξέρετε. Κάνεις αντίθεση? Μεγάλα, είναι ο εαυτός μου. Μεγάλο. Τόσο. Αυτό λοιπόν το βουνό που βάζω εκεί, το βουνό, σου κάνω αστεία γιατί πλέον ξέρεις τι είσαι. Εντάξει, δεν μασάς από αυτά. Όποιος λοιπόν, αν πω εγώ το αστείο που κάνω, είμαι 200 κιλά, τι να πάω να κάτσω να σπάσει καρέκλα. Με κάθε λέξη που λέω, με κάθε φράση, τι σκέψη έχει από πίσω, ότι είμαι 200 κιλά. Αυτό δεν έχει? Έχει αυτό?
Όταν μπορεί πω στη δίαιτα του μυαλού έφυγε αυτό. Τι λέω, είμαι 80 κιλά. Άμα είμαι 80 κιλά θα με ενδιαφέρει το ένα, θα με ενδιαφέρει το άλλο, θα μου πει εσύ ένα αστείο και θα πειραχτώ. Είμαι 80 κιλά. Δεν βλέπει, λέω, καλά τρελή είσαι. Το κατάλαβε. Φύγαμε. Σε όλο το τετράδιο. Το βουνό είναι η ζωή μου. Πώς τη ζω. Να πιάνει όλο το χαρτί. Γι' αυτό γυρίστε το Α4 από έτσι. Βουνό είναι αυτό, να έχει πλάτος. Κάνω χαρτί στη μέση το δρόμο. Βάζω και διακεκομένο για να κάνω την προσπέραση είναι αυτό, Και βάζω και δέντρα. Τα δέντρα και ό,τι έχει γύρω-γύρω είναι οι ομορφιές που νιώθω, η ομορφιά μάλλον που νιώθω καθώς περπατάω στη ζωή μου. Γιατί από ό,τι είπαμε εδώ, τους περισσότερους τη λείπει και σε μένα και εγώ μέσα, η χαρά. Η χαρά, φαίνεται αποτυπωμένο ότι λείπει η χαρά. Εγώ το έφτιαξα, το σκανάρισα, το έβαλα στην επιφάνεια εργασίας. Ακριβώς. Το άλλο, το δεύτερο, το κάνω με τα τετράκια. Να, όσο πιο πολλά βάλετε, γιατί ο καθένας έχει διαφορετικές ανάγκες. Σας είπα ότι όλοι είμαστε ίδιοι. Δηλαδή, όλοι οι υπολογιστές δεν είναι ίδιοι, δεν είναι Windows compatible. Ας πούμε, άσχετο αν είναι IBM, αν είναι Dell, αν είναι του Κίτσου η μάνα κάθεται. Σαν υπολογιστές όμως είναι όλοι ίδιοι. Είναι compatible. Εσύ μπορεί όμως να τρέχεις μια εμπορική εφαρμογή, εσύ να τρέχεις ένα παιχνίδι, εσύ να τρέχεις συνταγές μαγειρικής και εσύ να ρίχνεις τα ταρό. Αλλά οι υπολογιστές είναι ίδιοι. Έτσι και εμείς οι άνθρωποι είμαστε ίδιοι. Άσχετο αν εγώ τώρα κάνω αυτό και εσύ κάνεις κάτι άλλο. Εάν εσύ αποφασίσεις να κάνεις αυτό, θα είναι ακριβώς το ίδιο με αυτό που κάνω εγώ. Και αυτό λέει το NLP. Ότι για την αποτυχία και για την επιτυχία υπάρχει κανόνας. Για όλα τα πράγματα υπάρχει κανόνας. Αν εγώ δηλαδή έκανα ό,τι έκανε ο Μελισσανίδης, τον θυμόσαστε, θα έπαιρνα και εγώ το χρυσό. Δεν το έκανα γιατί έμαθα ότι είναι αδελφή, γι' αυτό λέω μην τα κάνουμε. Και μπερδευτούμε. Όταν εγώ αντιγράψω τον επιτυχημένο, αυτό είναι παρένθεση, και κάνω ό,τι κάνει αυτός, έχω τα ίδια αποτελέσματα με αυτόν. Όπως, αν σου δώσω μια συνταγή για παστίτσιο και είναι αναλυτική, δηλαδή πόσα μακαρόνια, πόσο κύμα, τι μάρκα φούρνο θα έχεις, στους πόσους βαθμούς, για πόσο καιρό, για πόση ώρα, πόσο θα τον προθερμάνεις, υπάρχει περίπτωση να μην του βγει. Όχι. Franchise. Όλα είναι συνταγή. Όλα είναι συνταγή. Εάν λοιπόν δεν έχετε το αποτέλεσμα που θέλετε σε ένα τομέα, είναι λάθος η συνταγή που έχετε. Και μέχρι τώρα τι κάνατε. Βάζατε περισσότερα υλικά από τα ίδια. Δηλαδή είχατε μια συνταγή που δεν είχε το αποτέλεσμα που θέλατε και ήθελε 1 κιλό ζάχαρη. Λέτε ωραία, βάλω 2 κιλά ζάχαρη. Εγώ πας και πετύχει. Τι γινότανε, περισσότερη αποτυχία. Εκεί που φτιάχνατε 1 κιλό αποτυχία, τώρα φτιάχνετε 2 κιλά, 5 κιλά. Θέλει άλλη συνταγή. Άλλη συνταγή. Θα τα κάνουμε και αυτά πιο κάτω. Λοιπόν, αυτό θέλω να το ζωγραφίσετε, να το κάνετε όμορφο, με χρώματα, με και μία εβδομάδα να το κοιτάτε. Γιατί, εάν εγώ σε ένα μήνα σας ξαναπώ κάντε ένα βουνό, να κάνετε κάτι ό,τι χρειάζεται, ούτως ώστε το βουνό που θα κάνετε ύστερα από ένα μήνα να είναι αυτό το βουνό που σας έδειξα. Εντάξει, και αφήστε τα άλλα να δουλεύουν μόνα τους. Ή με κάνω έχω. Ή με κάνω έχω. Όταν από πορτοκάλι γίνω αχλάδι, ό,τι και να μου κάνουνε, θα βγάζω αχλαδοχήμα. Αχλαδό κάπως. Αχλαδό κάπως. Πήγαμε της Vodafone, το voice, το κέντρο είναι με φωνή. Από παίρνεις βοήθεια. Ναι, λες πάντα το ένα ή τι θέλετε. Λοιπόν, αυτό είναι χρονοβόρο και αργό. Οπότε το έπαιρνα εγώ όταν είχα να εξυπηρετήσω κανένα και έλεγα αχλαδό κάπως. Ένας πελάτης λέει, τι λέει αυτό συνθηματικό με την Vodafone. Password. Μπερδέψτε το. Λοιπόν, πώς νιώθετε τώρα για το συναίσθημα που βάλατε, χαρά δύναμη. Με τον καινούριο κανόνα. Το βλέπετε αλλιώς ήδη. Εγώ το διακροτίζω τώρα. Το διανθίζω. Ωραία. Γράψτε. Πώς μπορώ. Με. Ποιο είναι το συναίσθημα που βάλατε πρώτο. Δύναμη. Χαρά. Χαρά. Πώς μπορώ με χαρά. Πώς μπορώ με χαρά.
από το απόγευμα που θα φύγουμε από εδώ και μέχρι το βράδυ, θέλω να γυρίζει μέσα στο κεφάλι σας το πώς μπορώ, πώς μπορώ, πώς μπορώ, πώς μπορώ, πώς μπορώ. Η ερώτηση που κάνατε μέχρι τώρα, όταν τα πράγματα δεν πάνε καλά στη ζωή σας, ποια είναι? Γιατί? Γιατί σε μένα. Γιατί σε μένα. Γιατί σε μένα. Τι φταίει? Τι φταίει? Τι φταίει? Τι φταίει? Να συγκεντρωθούμε στη λύση δηλαδή. Έχουμε πει ότι η συνταγή της επιτυχίας είναι... Όχι, όχι. Είναι 10% στο πρόβλημα και 90% στη λύση. Το έχουμε πει αυτό, γι' αυτό δεν το ξαναείπα, έτσι δεν είναι? Ό,τι και να κάνετε αυτό. Είτε πρόκειται για αρρώστια, είτε για επιχειρηματική ιδέα, για οτιδήποτε. 10% είναι αυτό που κάνουν όλοι οι επιτυχημένοι. Όπου και να είναι. Οδοντίατρος, σκουπιδιάρης, 10% στο πρόβλημα, 90% στη λύση. Ενεργειακά αυτό που θα με οδηγήσει στη λύση. Μέχρι τώρα τι κάνατε, το αντίθετο. Τι κάνετε, το αντίθετο δεν κάνατε, γιατί ντρέπεστε να το πείτε. Δεν είσαστε μόνοι. Λοιπόν, αλλαγή ποσοστών. Αλλαγή ποσοστών, σφαίρα. Βάλαμε λοιπόν εδώ, πώς μπορώ, πώς μπορώ, πώς μπορώ, πώς μπορώ. Το γιατί, τι κάνει, με κινητοποιεί. Λέει γιατί τα κάνω μαντάρα στη ζωή μου, γιατί σε μαλάκας και μισός. Είναι απλή απάντηση. Όταν λέω γιατί, δεν πρόκειται να πάρω την απάντηση που θα με πάει μπροστά, έτσι δεν είναι? Στις δύσκολες στιγμές της ζωής σας λοιπόν, η ερώτηση η εσωτερική που κάνετε έχει ένα γιατί. Αυτό αντικαθιστούμε με το πώς μπορώ. Πώς μπορώ, πώς μπορώ, πώς μπορώ, πώς μπορώ. Τι, με το συναίσθημα που μου λείπει. Ποιο είναι το συναίσθημα που μου λείπει? Χαρά, δύναμη, αγάπη, ό,τι έχετε βάλει. Κάθε μέρα συνέχεια όλο και περισσότερο, αυτή είναι η δήλωση που θα δουλέψετε. Πώς μπορώ, με χαρά ή αγάπη ή δύναμη, κάθε μέρα συνέχεια όλο και περισσότερο, τι να κάνω? Να βρίσκω λύσεις. Πού? Τι θέματα έχεις τώρα αυτόν τον καιρό? Αν αύριο έχεις άλλα, το αλλάζεις. Τι θέματα έχετε? Με την εργασία, με τις διακοπές, με τον άντρα, με τη γυναίκα, με το παιδί, πού κολλάτε? Πού σε αυτή την εποχή λέτε γιατί? Οικονομικό. Οικονομικό, πολύ ωραίο. Πώς μπορώ λοιπόν με χαρά, κάθε μέρα συνέχεια όλο και περισσότερο, να βρίσκω λύσεις που τι θα μου κάνουν, θα μου φέρουν χρήματα. Αλλά με χαρά. Με χαρά. Το συναίσθημα είναι το καύσιμο. Τι? Να σηκώνομαι πολύ, πολύ κουρασμένη και αδειασμένη. Και δεν μπορώ να πάρω δύναμη. Τι κάνεις? Γιατί μας το... Διαρροή. Τι σκέφτεσαι? Που δεν σ' αρέσει? Που δεν ανταποκρίνεται στις πεποιθήσεις. Ωραία. Γιατί είσαι σαν αυτή? Γιατί είσαι σαν αυτή τη δουλειά? Να το γιατί. Είδες, αναρωτιέμαι. Σταματήστε να αναρωτιέστε λοιπόν. Η αναρώτηση είναι το 10%. Το πάμε τον κανόνα. Το 90% πάλι τι είναι? Πώς μπορώ? Πώς μπορώ? Άρα λοιπόν εσύ, αγάπη, έχεις βάλει? Ή χαρά? Λοιπόν, πώς μπορώ με χαρά κάθε μέρα συνέχεια όλο και περισσότερο, τι? Να βρω λύση, ώστε τι θες να κάνεις? Τη δουλειά των ονείρων σου. Όταν λέμε εδώ ότι θα γκρεμίσω αυτή την παράκα, δεν την γκρεμίζω για να φτιάξω μια μεγαλύτερη παράκα. Ούτε την αφήνω παράκα και βάζω κουρτινάκια, βάζω πλακάκια και λέω τι ωραία η παράκα μου. Την γκρεμίζω, πάει. Και φτιάχνω το καινούριο έτσι όπως θέλω. Αυτά μπορείτε να κάνετε και αυτός είναι ο λόγος που είστε εδώ νομίζω. Δεν θέλετε να βάλετε κουρτινούλες, θα πηγαίνετε στο γητήρο μου. Θέλετε να γκρεμίσετε το σπίτι και να χτίσετε το καινούριο, μεταφορικά. Άρα, πώς μπορώ, σχέδιο. Πώς μπορώ, στο μυαλό σου το σχέδιο μέσα. Ακριβώς, με λεπτομέρειες. Σας έχω ξαναπεί, χάνω το σκύλο. Μόνο που χάθηκε σκύλος, θα μου πούνε και μέρα χάθηκε παλιά ένα σκύλος. Τι έγινε?
Εάν όμως χάθηκε σκύλος ασπρόμαυρος με βούλες που είχε ένα κολάρο που λέει Μίτσος πάνω ή κάτι άλλο, δεν θα είναι πολύ πιο εύκολο για μένα ή για κάποιον άλλον να το βρει και να είναι ο σκύλος μου. Έτσι λοιπόν αυτό που ζητάω, είπαμε την άλλη φορά το ανέκδοτο, πρέπει να είναι συγκεκριμένο για να μου έρθει. Θα το ξαναπώ γιατί δεν είσαστε όλοι εδώ. Είναι ένας μαύρος μέσα στην έρημο, διψάει και ξαφνικά βρίσκει ένα λιχνάρι κάτω. Ο Αλαντίν. Το τρίβει λοιπόν, το ήξερα αυτό, παρόλο ήταν μαύρος. Το τρίβει, βγαίνει ένα τζίνι, λέει πες μου 3 ευχές. Λέει θέλω να με κάνεις άσπρο, γιατί ήταν μαύρος. Θέλω να έχω πολλά νερά, γιατί δίψαγε εκείνη τη στιγμή και επειδή ήταν και λίγο κομμενιάρης και να βλέπω πολλούς κόλλους. Και τον έκανε πιντέ. Γιατί γελάτε, δεν ανταποκρίνεται αυτό που ζήτησε σε αυτό που τον έκανε. Λοιπόν, για να μην γίνετε και εσείς μην πάθετε κάτι τέτοιο, θα είσαστε συγκεκριμένοι σε αυτό που θέλετε. Αν εγώ δεν το οριοθετήσω, θα το οριοθετήσει ένας άλλος ο οποίος δεν ξέρει κιόλας. Και ενώ έχω το τζίνι, έχω δηλαδή το σύμπαν που μου δίνει ό,τι ζητάω, έχω κάνει λάθος στην παραγγελία. Τώρα, αν παρόλα αυτά εξακολουθεί να είναι λάθος η παραγγελία, τι κάνετε? Κάνετε μια καινούργια παραγγελία. Δεν υπάρχουν όρια. Ό,τι θέλω κάνω. Αφού μπορώ να κάνω ό,τι θέλω μέσα στο κεφάλι μου, δεν μπορώ να κάνω ό,τι θέλω και στην εξωτερική μου ζωή, εφόσον ακολουθεί η εξωτερική ζωή αυτό που έχω μέσα στο κεφάλι μου και στην καρδιά μου, το συναίσθημα. Τόσο απλό. Στα μάτια, έχω πει στο ρυθμό, χορεύω, θα λέμε και ναι. Και θα θυμηθείτε όταν είσαστε πιο μικροί, γιατί μικροί είσαστε ακόμα, ήταν αυτό που θέλατε να κάνετε, που σας άρεσε πολύ. Όλοι γεννιόμαστε λευκοί. Όταν γεννιέμαι, με ένα λευκό χαρτί. Και έχω μια κουκίδα. Αυτή η κουκίδα είναι ιδιαίτερο ταλέντο. Μπορεί να είναι να δένω με έναν καταπληκτικό τρόπο τα κορδόνια μου. Δεν έχει σημασία ποιο είναι το ταλέντο. Το θα βρούμε εδώ. Έχω όμως οπωσδήποτε ένα ταλέντο. Και το πήρα το ταλέντο από το μεγάλο παπά, τι, για να το μοιραστώ εδώ. Δηλαδή, αν εγώ έχω καμία καταπληκτική φωνή και τραγουδάω στο μπάνιο μου, τσάμπα μου το έχει δώσει. Αυτό που λέγανε για τα τάλαντα, την παραβολή, τα ταλέντα είναι. Τα ταλέντα, έχετε ταλέντα γιατί πρέπει να τα βγάλετε, να τα βιώσετε εσείς, να τα ευχαριστηθείτε δηλαδή, γιατί εφόσον είναι ταλέντο, το ευχαριστιέμαι. Και όποτε κινούμε μέσα στο ταλέντο μου, έχω άπειρη ενέργεια. Πάντα. Τι είναι αυτό δηλαδή που όταν κάνατε μικρή ή κάνετε τώρα και δεν το κάνετε πάντα, σας δίνει άπειρη ενέργεια. Δηλαδή θα το κάνετε 3 μέρες συνέχεια. Όταν είσαστε ερωτευμένοι, κοιμόσαστε πολύ. Φέρτε τον εαυτό σας σε κορυφαία κατάσταση. Δείτε τι είναι αυτό που σας αρέσει, τι είναι αυτό που σας καβλώνει, τι είναι αυτό που θέλετε να κάνετε συνέχεια. Και μόλις το βρείτε γράψτε το. Έχετε χρόνο. Έχετε στην ενέργεια της δύναμης, της χαράς. Ό,τι σας πει. Ο πορτοκάλι κάνει πάντα πορτοκαλάδα, αλλά αυτό θα βγει ό,τι και να κάνει. Όπως και να το κόψετε. Χορεύτε κι άλλο, μην μας αφήσει. Oh, it's mescaline. Might be some high-powered block acid. Salt shaker half full of cocaine. A whole galaxy of multicolored uppers, downers, dreamers, lappers. Also a quarter tequila, quarter rum, case of beer, a pint of raw ether, 2 dozen each. Once you get locked into a serious drug collection, not that we need all that for the trip, the tendency is to push it as far as you can. Ήρθε τίποτα!
να πάρω τις φωνές. Σε όλη δηλαδή. Ωραία. Αμήλως. Ακούω. Αυτό που σκεφτήκατε, που σας ήρθε τώρα, είναι κάτι που το γνωρίζατε ή ήταν κάτι που ήταν χαμένο μέσα σας και τώρα βγήκε? Το γνωρίζατε? Μπορείτε να το πείτε, είναι ανακοινώσιμο? Γιατί είμαι και ντροπαλός. Εμένα δύο μου βγήκαν. Τραγούδι και χορός. Τραγούδι και χορός. Πολύ ωραία. Εσύ πάλι δύο εκεί. Δύο είμαι, αλλά δεν Τι ζώδιο είσαι? Δίδυμος. Μπορούσαμε να κάνουμε δύο. Και εγώ με την πρώτη. Ναι, γράψτε, δύο. Δύο. Είσαστε πολύ τάλαντοι. Κόλλη, αρέσαμε κόλλη. Σε ποιον βγήκε ενώ το είχε χαμένο? Υπάρχει κάποιος τέτοιος? Πουλί. Είστε εδώ μέσα. Όλοι τα ξέρατε τα ταλέντα σας και γιατί δεν τα υπηρετούσατε? Ποιος δεν τα λέει? Ένα δύο πρέπει ζωγραφική Ναι. και να κάνω ασφάλους των αγγελάνων σαν κομικός. Σαν κομικός. Πολύ ωραία. Γιατί σου αρέσει αυτό, δηλαδή πώς κατέληξες ότι είναι το ταλέντο σου? Τι νιώθεις? Ζωγραφική ζωγράφισα πολύ καλά όταν ήμουν μικρός. Ναι. Απλά μετά μου κρύψανε τα σχέδια από ζωγραφής και σταμάτησα. Και σταμάτησες. Ωραία. Πώς νιώθετε όταν κάνετε αυτό που σας αρέσει? Ποιο είναι το συναίσθημα που σας κατακλείζει? Χαρά. Άλλο δεν είναι ίδιο για όλους. Πληρότητα. Όταν νιώθεις πληρότητα, τι νιώθεις? Όταν νιώθεις πληρότητα, τι νιώθεις? Χαρά λοιπόν, το συναίσθημα. Οργασμό. Θα πάτε στο είμαι. Το αντίστοιχο του είμαι είναι το συναίσθημα. Χαρά. Ωραία. Άρα γράψτε ένα συναίσθημα τώρα με όλα αυτά που κάναμε που νιώθετε και είναι το κορυφαίο. Χαρά. Χαρά. Σε άλλα γκρουπ είναι δύναμη. Εσείς είσαστε δυνατοί. Ναι. Μόλις αποκτήσω τη δύναμη όμως, γιατί δύναμη μπορεί να έχω και ενώ είμαι στεναχωρεμένος. Χαρά δεν μπορεί να έχω. Μόνο όταν δημιουργώ κάνω χαρά. Μόνο όταν είμαι στο ταλέντο μου, όταν κάνω πράγματα που μου αρέσει, που θέλω, που λαχταράει η καρδιά μου, τότε νιώθω χαρά. Έτσι δεν είναι? Άρα, πάμε στο πώς μπορώ. Το έχετε ξεχάσει? Πώς μπορώ με χαρά, κάθε μέρα, συνέχεια όλο και περισσότερο, να βρίσκω τρόπους. Εδώ θα βάλετε στο ταλέντο σας, αν είναι κάτι που θέλετε να ακολουθήσετε, δηλαδή αν δεν σας είναι να γίνεις ζωγράφος, θα βάλεις να βρίσκω τρόπους που θα ικανοποιούν και θα εξελίσσουν το ταλέντο μου. Το πώς μπορώ είναι η φόρμουλα για να έρθουν στο κεφάλι μου και κατ' επέκταση σε μένα ιδέες και τρόποι για τα θέματα που θέλω να δημιουργήσω ή να λύσω. Σηκωθείτε πάλι πάνω. Μετά το χορό. Όχι, δεν θα μπορέσουμε τώρα. Εντάξει, άμα είχα μόνο χορό θα το έκανα με ταξόπουλο στο σεμινάριο. Λοιπόν, πίσω οι ώμοι θέλω να βιώσουμε την εναλλαγή των συναισθημάτων. Το είχαμε κάνει και την άλλη φορά, αλλά λίγο, τώρα θέλω πιο πολύ. Δηλαδή τι, λέω χαρά, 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 πίσω οι ώμοι, ναι, πείτε ό,τι θέλετε από μέσα σας, βιώνω χαρά. Όταν πω λύπη, κλείνω επίτηδες και σκέφτομαι στενάχωρα να βιώσω λύπη. Ο σκοπός αυτής της άσκησης είναι να δείτε το πόσο γρήγορα μπορώ να εναλλάξω τη χαρά με τη λύπη. Γιατί σίγουρα έχετε πει, δεν μπορεί τώρα, είμαι στεναχωρεμένος. Είμαι λυπημένος, τι να κάνω, δεν μου σηκώνετε τώρα, τι είστε σκυρά μου. Έτσι δεν είναι? Το έχετε πει όλοι σε κάποια κατάσταση της ζωής σας. Πολύ ωραία. Πάμε, κλειστά μάτια. Χαρά, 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 γελάστε, φορέστε το τεράστιο χαμόγελο μέχρι τα αυτιά και γελάστε. Χαρά, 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 χαρά. Κλείστε, λύπη, λύπη, κλάμα, οδυρμός, δυστυχία, βενιζέλος, κλάμα.
Χαρά, πίσω, χαρά. Ανοίξτε τους ώμους, βοηθήστε το συναίσθημα να εκφραστεί. Χαρά. Πόνος. Χαρά. Αλλάζει. Ανοίξτε τα μάτια. Αλλάζει. Μπορεί να αλλάξει λοιπόν. Ποιος πίστευε ότι δεν μπορούσε να αλλάξει χαρά? Και η λύπη. Ήθελε χρόνο, ρε παιδί μου. Θέλω 2 μέρες να ξαναπορεθώ. Τι είναι? 2 μέρες. 2 μέρες. 2 μέρες είναι σύρια του. 2 χρόνια. Ποιος το έκανε 2 μέρες μετά, 2 μέρες πριν? 10 μέρες. Λοιπόν, μια άσκηση για να εξαφανίσουμε από μέσα μας όλα τα αρνητικά. Βάζω στο αρνητικό, στο αριστερό μου χέρι, ό,τι δεν θέλω, ό,τι με στεναχωρεί, ό,τι μου δημιουργεί προβλήματα. Τον παλιό μου κανόνα. Δηλαδή θέλετε να αλλάξετε και άλλα πράγματα. Γιατί κάναμε, τι έγινε αυτό εδώ? μόλις τώρα. Μόλις τώρα βγήκε. Λέει κάντε... login λέει. Άρε teacher, μισό λεπτό. Ποιοι δουλεύουν σε γραφεία, έχουμε δουλέψει σε γραφεία? Έχεις παρατηρήσει, θυμάσαι σε ποιον χάλαγε το κομπιούτερ συνέχεια? Στο Γρινιάρι δεν χάλαγε. Η δύναμη μας είναι αυτή, επηρεάζουμε ακόμα και τους υπολογιστές. Όχι, είχα παρατηρήσει ότι όταν παραδίναμε εμπορεύματα σε κάποιους πελάτες, Ναι. οι Γρινιάριδες Καλά, εκείνοι δεν τα παίρνανε ποτέ, εννοείται. Έκανε λάθη, ό,τι και να κάνουμε. Και δεν υπήρχε περίπτωση να μην υπάρχει μία παραγγελία σε αυτόν τον ίδιο άνθρωπο χωρίς να έχει πρόβλημα. Και τα μόνα λάθη που κάνατε ήταν όταν γινόταν για αυτούς. Και όσοι προσοχήνατε ήταν. Μπορεί να έχει φτιάξει 100 πράγματα και να είναι τέλεια και ο ένας το λάθος να πάει εκεί. Ναι, μα ό,τι και να κάναμε, ό,τι και να προσέχαμε, πάντα έβγαινε λάθος. Στο Γρινιάρι λοιπόν τον πελάτη, στο Γρινιάρι τον συνάδελφο, τίποτα δεν πήγαινε σωστά. Έτσι δεν είναι? Όποτε εσείς είσαστε Γρινιάριδες, συνέβαινε το ίδιο. Γιατί πείσατε? Του πήγαινε σήμερα, μην ερχόμαστε. Τι? Του πήγαινε σήμερα, μην Έλα μου εγώ. Κυριακή είναι σήμερα, δεν είναι κάτι. Κυριακή δεν έχει τέτοιο. Την κουρτίνα. Δεν είναι εργάσιμο. Κάνε μία την κουρτίνα, μόνο να έχει φως. Κυριακή κοντή γιορτή. Και τ' άλλο, θα σκάσουν. Λοιπόν, αυτό είναι ένα βραχικύκλωμα. Τι έχουμε πει, το θετικό είναι το φως. Το αρνητικό τι είναι το σκοτάδι. Υπάρχει σκοτάδι? Υπάρχει σκοτάδι. Είναι η έλλειψη φωτός. Σκοτάδι υπάρχει. Είναι η έλλειψη φωτός. Τι είναι το σκοτάδι? Έλλειψη φωτός. Εμείς το έχουμε πει σκοτάδι και του έχουμε δώσει οντότητα. Υπάρχει σκοτάδι? Όχι, είναι η έλλειψη φωτός. Πολύ ωραία. Όποτε έχω φως και σκοτάδι και αυτά τα δύο έρχονται σε επαφή, τι γίνεται? Φως μόνο. Βάζω λοιπόν στο αριστερό, το οποίο πάει και συνδέεται εδώ, και στο δεξί. Θα βάλω στο ένα θετικό, στο άλλο αρνητικό, και όταν τα βραχυκλώσω τι θα μείνει? Φως. Θετικό. Λοιπόν, θέλω να βάλετε κάτι που πραγματικά σας απασχολεί. Μην μου το πείτε εμένα. Στο αριστερό χέρι. Θα βάλουμε στο δεξί, θα εστιαστούμε στα συναισθήματα και μετά θα κάνουμε έτσι 10-12 φορές. Και θα δείτε μετά τι έγινε. Το κενό τι κάνει? Μια χαρά είναι. Έχεις καιρό, μην αγωνέσαι. Στο δεξί βάζουμε κάτι άλλο. Το αντίθετο. Επειδή θα κλείσετε τα μάτια, σας λέω τη διαδικασία για να μην τα ανοίξετε. Θα βάλω εδώ αυτό που θέλω το αρνητικό, εδώ το θετικό, θα σας πω, αλλά να σας πω ανακατεύσετε να κάνετε έτσι. Τίποτα άλλο. Αυτό με ενδιαφέρει να κάνετε. Κλείστε τα μάτια. Βάλτε λοιπόν στο αρνητικό όλα αυτά που δεν θέλετε. Κάτι, μια κατάσταση που σας στεναχωρεί, ένας άνθρωπος, μπορεί να έχετε τσακωθεί τώρα με κάποιον, με τους γονείς σας, με τα παιδιά σας, βάλτε αυτό. Τη συναισθηματική κατάσταση την άσχημη. Τη βάλατε? Στο αριστερό. Ωραία. Βιώστε τα συναισθήματα εκεί. Τα άσχημα συναισθήματα. Και μετά πηγαίνετε στο δεξί χέρι και βάλτε κάποιον που υπεραγαπάτε. Ή μια κατάσταση που σας φέρνει πολύ χαρά. Τη βάλατε?
Πολύ ωραία. Τώρα με την εσωτερική όραση πηγαίνω μία στο αριστερό μου το χέρι, βλέπω αυτό που έχω βάλει να παίρνει μορφή πάνω στο χέρι μου και νιώθω τα άσχημα συναισθήματα. Και μετά πηγαίνω, στρέφω την προσοχή μου δηλαδή στο δεξί και νιώθω τα όμορφα συναισθήματα και βλέπω πάλι σε σχήμα και χρώμα αυτό που έχω βάλει. Αριστερό, αρνητικά, δεξί, θετικά. Αριστερό, δεξί, αριστερό, δεξί, τα εναλλάσσω, αριστερό, δεξί, πιο γρήγορα, αριστερό, δεξί, αριστερό, δεξί και τα ανακατεύω. Μετά τα μάτια, ανοίξτε τα μάτια. Πώς είναι τώρα αυτό που είχατε βάλει στο αριστερό χέρι? Καθίστε. Κάνανε ρεφλεξολογία. Υπάρχει. Με τα μέχρι τώρα εργαλεία. Θέλει να μου πει ένας ποια είναι αυτά? Δηλαδή, αυτό που σας ακινητοποιούσε μέχρι τώρα στη ζωή τι ήταν? Ένα άσχημο συναίσθημα ή ο φόβος ότι θα νιώσω άσχημα. Βασικά τι, να αποφύγω τον πόνο. Αυτό δεν είναι? Μια φορά, με τα μέχρι τώρα εργαλεία, που δεν είναι ούτε τα μισά ακόμα από όσα έχουμε να κάνουμε. Αυτό το αντιμετωπίζετε άμεσα στο τώρα. Έχετε λόγο να το κάνετε πια? Για ξαναπες το, να κάνουμε πιο. Εγώ μπορεί να αγοράσω μια Ferrari. Μπορώ όμως να την έχω παρκαρισμένη στο πάρκινγκ μου. Μην μου την γρατσουνίσουν και πολύ. Φόβος. Ναι, με γράφουν κιόλας γιατί όλοι οι κομπλεξικοί μπάτσοι θα με δω με τη Ferrari. Με τα μέχρι τώρα εργαλεία. Έχετε και τα εργαλεία αλλά και το λόγο να το κάνετε. Γιατί αλλάξαμε και κάποια πράγματα. Είναι κάποιος που ακόμα λέει, έλα μωρέ, εντάξει, καλά είναι αυτά, αλλά τι να κάνω. Πού? Ας την επανάληψη. Μέχρι τώρα έχεις ικανό αριθμό εργαλείων για να φέρεις τον εαυτό σου στη συναισθηματική κατάσταση εκείνη που θέλεις. Εσύ. Ανεξάρτητα από το περιβάλλον. Γιατί το περιβάλλον δεν παίζει κανένα ρόλο στο αύριο. Στο σήμερα παίζει. Αλλά το σήμερα είπαμε ότι είναι απόρρια του χτες. Για το αύριο δεν παίζει κανένα ρόλο. Γιατί εγώ αυτό που θα αποφασίσω σήμερα είναι τι περιβάλλον, είμαι στη ζούγκλα. Πολύ ωραία. Πού λέω, θα πάω σε μια μεγαλούπολη, Τούμπαλη. Δεν μπορώ να το κάνω, δεν μπορώ να αλλάξω το περιβάλλον. Μία εκτός από τη δήλωση το πώς μπορώ, θέλω να γράψετε είμαι, μπορώ, αγαπώ. Είμαι, μπορώ, αγαπώ. Αυτή είναι η δεύτερη πιπίλα. Η μία πιπίλα που είπαμε μέχρι τώρα είναι το πώς μπορώ με χαρά ή με δύναμη ή με αγάπη, ό,τι βάλετε εσείς. Κάθε μέρα συνέχεια όλο και περισσότερο. Είναι η ρουτίνα, το counter που μου δίνει συνέχεια όλο και περισσότερο από το συναίσθημα που ζητάω. Έχουμε βάλει έναν εύκολο κανόνα, δηλαδή εγώ βιώνω χαρά κάθε φορά που αναπνέω, που ανοιγοκλίνω τα μάτια μου. Οκ. Και πάμε τώρα σε βασικές. Πριν το κάνουμε αυτό, μια σκισούλα για την αγάπη για να κλείσουμε με τα συναισθήματα. Σήκω. Εσύ είχες σηκωθεί την άλλη φορά? Όχι, εσύ είχες σηκωθεί. Ωραία, που ήσουν και ο Ντούρος. Λοιπόν, και εσύ. Τώρα είμαι. Λοιπόν, θα κάτσεις εσύ που είσαι ο άντρας. Από εδώ, έλα να πω. Θα σηκώσεις έτσι το πλάι σε θέλω. Εδώ για να σε βλέπουμε, το χέρι. Εσύ θα βάλεις όλη τη, για βάλει όλη τη δύναμη να δω πόση δύναμη έχεις. Βάλε όλη τη δύναμη. Δεν κατεβαίνει ρε παιδί με τίποτα. Εσύ μπορείς να το κατεβάσεις το χέρι του, για δες. Με χέρι. Ναι, με ένα. Εντάξει, από φτάνει, δεν μη ζορίζεστε. Αυτή είναι η δύναμή του, δεν μπορεί βασικά να το κατεβάσει. Η αγάπη, όλοι λέμε για αγάπη. Πρώτον, η αγάπη είναι η εικόνα του σύμπαντος, είναι η ζωοφόρος ενέργεια. Όσοι το ξέρετε, καλώς, όσοι δεν το ξέρετε, αν πάρω ένα μαραμένο λουλούδι και του πω 10 λεπτά τη μέρα για μια εβδομάδα, σ' αγαπώ, σ' αγαπώ, σ' αγαπώ, θα με δεις. Ναι, όσο, αν πάρω ένα ανθισμένο και του πω είσαι μαλακισμένο σε μισό και τέτοια, θα μαλαθεί. Εσείς οι άντρες να ξέρετε ότι αυτός είναι ο λόγος που γινόμαστε ανίκανοι. Όταν σκεφτόμαστε ότι δεν μπορούμε.
Για το μέλλον σας το λέω, να το κρατήσετε. Και τότε παθαίνουμε και προστάτη. Γιατί όλες οι ασθένειες, θα διαβάσετε το όσοι το έχετε διαβάσει πάλι, της Λουίζα Χέι, το έχω έξω και έχω βάλει από πάνω άλλα τόσο καιρό που περάσει. Δεν πειράζει, θα το πέρα. Λοιπόν, η αγάπη τώρα πρακτικά, πώς μπορώ να τη βιώσω την αγάπη. Πρακτικά, τι σημαίνει σ' αγαπώ, ότι σου κάνω κάθε μέρα δώρο λουλούδια, ότι σε πασπατεύω, ότι σου δίνω λεφτά, τι. Θα δείτε τώρα. Λοιπόν, θέλω να σκεφτούμε κάτι αρνητικό, μία σκέψη, δηλαδή, ότι είναι κοντός, καραπλός, κακάσκημος, αξίριστος, βλάκας, ό,τι θέλετε, από μέσα σας. Δεν χρειάζεται απ' έξω. Οκ. Από μέσα σας. Πάμε. Για 2 λεπτά. Συγγνώμη, Εγώ κλείνω τα μάτια. Εσύ δεν κάνεις τίποτα. Σε έχουμε γραμμένο εσένα ό,τι να κάνεις. Θα τα αναχωρήσω. Ναι. Πολύ ωραία. Έλα. Σήκω στο χέρι σου και κατέβασε το με όλη τη δύναμη. Ίσια ρε παιδιά, ίσια. Πήγε λίγο στο χέρι, το κάνουμε καλά. Δεν θέλω διασύνδεση. Εδώ ίσιο το χέρι σου. Γιατί όταν το κάνει έτσι αποκτάει άλλη δύναμη. Αποκτάει, είναι πονηρό, μην το κοιτάς. Λοιπόν, πάμε ξανά γιατί τώρα έφυγε αυτή η ενέργεια που στείλαμε. Κατέβασε το χέρι, 1 λεπτό πάλι, πάμε. Άσχημες σκέψεις, κακάσχημος είναι. Πολύ ωραία. Σήκω στο χέρι, εσύ βάλε όλους τη δύναμη. Κατέβασε το. Τώρα. Εκεί. Όχι, μέχρι εκεί. Φτάνει. Είναι δυνατός. Δεν είναι. Τώρα, ύστερα από τόσες φορές θα έχει κουραστεί κιόλας. Αλλάξω χέρι. Τώρα θα σκεφτούμε κάτι θετικό γι' αυτό. Δηλαδή τι, ότι είναι πανέμορφος, κούκλος, ομορφιά, πανέξυπνος, πλούσιος, απλά πράγματα. Ό,τι σκεφτόμαστε για τον εαυτό μας ή για τους άλλους. Στα καλά μας και στα κακά μας. Πάμε. Πρώτον να αλλάξει φάση. Το είδατε. Πολύ ωραία. Σήκω στο χέρι σου και συμβάλλει όλους τη δύναμη. Όλοι. Καλά μας τρελάνε. 2 άλλες. Παίζουν. Αυτή είναι στη φύση και παίζουν. 2 άλλες. Κουράστηκα λέει. Λοιπόν, ποιος. Ποιος. Θες εσύ. Ποιος. Έλα, εσύ. Ευθεία, έτσι. Ευθεία. Λοιπόν, για να δούμε τι δύναμη έχει. Προσπάθησε να το κατεβάσει. Κάτσε για να φοράμε. Ναι, από εκεί. Να σου δείξω εγώ εδώ, έτσι θα είσαι και εσύ, έτσι μακριά. Θα το πιάσει το χέρι του λοιπόν, βάλε όλους τη δύναμη, εντάξει. Και μέχρι εκεί το κατεβάζω, δεν πειράζει. Εσύ απλά αντίσταση θα φέρεις, τίποτα άλλο. Δεν είναι ούτε διαγωνισμός, χαλαρά όλα. Το βλέπουμε από ενεργειακό επίπεδο. Και πρακτικά, όποτε εμείς θα σκεφτούμε κάτι άσχημο γι' αυτό, κάτι άσχημο, δηλαδή δεν θα του δώσουμε αγάπη. Γιατί ακόμα και τα παιδιά μου, όταν τη στιγμή που λέω τα κολόπεδα τι έκαναν, εκεί τη στιγμή δεν τα αγαπάω. Δεν τους δίνω αγάπη, αλλά τι, τους ρουφάω. Αυτό θέλω να δείτε. Πάμε λοιπόν. Πρώτον κάτι αρνητικό να σκεφτούμε. Σοβαρά σκεφτείτε, μην γελάτε. Η ενέργεια μου γελάω, δεν μπορώ να σκεφτώ κάτι αρνητικό. Πολύ ωραία. Σήκω στο χέρι σου, κατέβασε. Μόλις τη δύναμη. Αυτό. Πάμε να σκεφτούμε τώρα κάτι θετικό. Δεν τον ίδιο. Μην αλλάξει τάση καν. Φτάνει. Πάμε. Βάλε. Πώς τον βλέπεις. Ενδυναμώθηκε. Εσύ πώς τον βλέπεις. Το ίδιο. Φυσικά. Αυτό είναι. Όταν κάτσε, καθίστε. Όταν λέμε λοιπόν ότι η αγάπη είναι ο φόρος, είναι δύναμη, τι είναι όμως η αγάπη. Η καλή σκέψη που κάνω, είτε για μένα είτε για τους άλλους. Όταν κάνω μια καλή σκέψη, του δίνω ενέργεια ρε παιδί μου. Και μόνο που θα πω τι όμορφη που είσαι, τσακ σου δίνω ενέργεια. Αυτό είναι η αγάπη. Πρακτικά. Ο φόβος τώρα είναι η έλλειψη της αγάπης. Γιατί άμα θα αρχίσω εγώ και σου λέω είσαι τόνο, είσαι τάλο, συρρυκνώνεσαι, σκοτεινιάζεις βασικά. Σκοτεινιάζεις, μπορείς να κάνεις κάτι. Όχι. Γι' αυτό για να πάρουμε ένα παιδί, έχουν γίνει και εκεί έρευνες, και του πούμε
είσαι άχρηστος, είσαι έτσι, είσαι αλλιώς, αυτός θα γίνει ο χειρότερος μαθητής. Και απ' την άλλη έχουν πάρει εσκεμμένα τους χειρότερους μαθητές και συνεννοηθήκανε σε κάποια σχολεία να τους συμπεριφέρονται σαν να είναι οι καλύτεροι. Και γίνανε οι καλύτεροι. Είμαστε όλα. Έχω μια απορία σε αυτό το σχολείο. Ο φόβος είναι ή περιέχει υλικό. Είναι η έλλειψη αγάπης. Η έλλειψη αγάπης. Ναι. Η πραγματική υπαρκτή έλλειψη αγάπης, δηλαδή ένα άτομο μπορεί να μην έχει περιβάλλον να τα αγαπάει ή το άτομο νιώθει την έλλειψη. Το άτομο τη νιώθει την έλλειψη. Πρώτον, για να είμαστε σήμερα εδώ που είμαστε ζωντανοί, όλοι έχουμε πάρει το ποσοστό της αγάπης που χρειαζόμαστε. Το έχουμε πάρει, αλλιώς θα είχαμε πεθάνει. Βιωθήκανε οι θάνατοι στα νεογνά πάνω από 30%. Πολύ. Όταν άρχισε η μητέρα να πηγαίνει να τα βλέπει. Παλιά ξέρατε, γεννούσε η μάνα στο νοσοκομείο και ήταν αλλού το παιδί. Αλλού ήταν. Δεν το έβλεπε. Άρχισε λοιπόν και μάλιστα σε παιδιά που ήταν σε θερμοκοιτίδες και που υπήρχε και λόγος να είναι μακριά. Άρχισε λοιπόν η μητέρα να πηγαίνει εκεί κάποιες ώρες και να κάθεται με το μωρό και μειώθηκε η θνησιμότητα 30%. Μόνο από αυτό. Αυτό που είπαμε για τα λουλούδια, η αγάπη λοιπόν είναι ζωοφόρος. Δεν θέλω να πω όμως ότι πραγματικά να υπάρχει έλλειψη αγάπης ή, ή μπορεί να κάνει το άτομο να το προβάλλει, να το νομίζει. Θα σου απαντήσω. Ποιος παθαίνει έμφραγμα? Ο αγχώδης. Ο αγχώδης. Πέρα από τον αγχώδη, γιατί ο αγχώδης είπαμε μπορεί να... Αυτός που δεν βιώνει αγάπη. Δεν βιώνει αγάπη. Εσείς λοιπόν μπορεί να μ' αγαπάτε όλοι. Όλοι να μ' αγαπάτε. Και εγώ τι να λέω. Μ' αγαπάς γιατί σε ταΐζω, γιατί σε ποτίζω, γιατί σε κάνω και γελάς, γιατί σε πάω βόλτα, γιατί σε πάω για μπάνιο. Αυτό λέω μέσα μου. Θα βιώσω εγώ αγάπη από εσάς. Εσείς μπορεί να είσαστε τρελοί για μένα. Να πηδήξετε από τον μπαλκόνι. Τόσο πολύ να μ' αγαπάτε. Εγώ θα το εισπράξω. Εγώ τι εισπράττω. Γιατί και η δύναμη που είχατε, που έχετε μάλλον, την έχετε. Εσείς νομίζετε ότι δεν την έχετε. Όλα αυτά που κάνουμε εδώ δεν είναι γιατί εγώ κάτι σας δίνω. Σας το έχω ξαναπεί. Η δύναμή σας είναι από εδώ μέχρι εδώ. Αυτή είναι. Η πραγματική σας δύναμη. Εσείς λοιπόν νομίζετε ότι είναι αυτή η δύναμή σας. Και εγώ έρχομαι και σας δείχνω αυτό. Δεν σας δίνω εγώ δύναμη. Δεν μπορώ να το κάνω αυτό. Σας λέω λοιπόν ότι δεν είναι εδώ ρε παιδιά η δύναμή σας, είναι εδώ. Και όλα αυτά που κάνουμε είναι για να κατανοήσετε και να πιστέψετε στην πραγματικότητα και να δείτε ότι η δύναμή σας είναι αυτή. Τίποτα. Όποτε λοιπόν, είτε για τον εαυτό σας κάνετε μαύρες σκέψεις, είτε για τους άλλους, εκείνη τη στιγμή έχετε τραβήξει ένα χ στην αγάπη. Δηλαδή που, στη δύναμή σας. Είσαστε σαν το φυτό που μαραζώνει. Ναι, ενήλικα θέλω να πω. Μπορείς να κάνεις όλο αυτό που κάνουμε στο εδώ. Το μωρό όμως πρέπει να βιώσει πραγματική αγάπη. Δεν μπορεί να βιώσει φανταστική. Το μωρό για να έχει ζήσει, για να ζήσει, να επιβιώσει δηλαδή και να μεγαλώσει και να γίνει παιδί και μετά άνθρωπος, έχει πάρει, μεγάλος άνθρωπος, έχει πάρει σίγουρα την αγάπη που πρέπει. Τη βασική, ας πούμε. Ακριβώς. Το μίνιμουμ. Το μίνιμουμ. Το έχει πάρει. Τώρα ένα μωρό, τι απαιτήσεις έχει? Καλή γεννητρία, λέγα. Ορίστε. Δεν μπορεί να δουλέψει το μωρό πάνω σε αυτό. Περιμένετε ρε παιδιά, γιατί εδώ μπαίνετε και σε άλλα θέματα. Θα σας πω επιγραμματικά, δεν θα το αναπτύξουμε, ότι για τα μωρά και τα παιδιά, δηλαδή μέχρι την ηλικία των 4-5, ό,τι πάθει το παιδί είναι μάθημα για το γονιό. Όπως και τα προβληματικά παιδιά είναι εξελιγμένες ψυχές, γιατί σκεφτείτε ότι ένας προβληματικός εδώ τι κάνει, δουλεύει. Έχει κανένα άγχος, τίποτα, αγάπη και χαρά παίρνει μόνο. Αλλά τι, έρχεται σε μια οικογένεια που πρέπει να μάθει να δίνει αγάπη και χαρά. Το προβληματικό παιδί λοιπόν είναι εξελιγμένη ψυχή και έρχεται εδώ για να εκπαιδεύσει τους γονείς. Βέβαια, γιατί τι είπαμε, ότι ένα παιδί φοβάται το ύψος. Αλλά αν εγώ είμαι ένας πατέρας ή μια μάνα που λέω όχι το παιδί μου θα πέσει, όχι το παιδί μου θα πέσει, το παιδί μου θα πάει και θα πέσει. Φυσικά αφού θα είναι η επιβεβαίωση, ο νόμος της επιβεβαίωσης των πεποιθήσεων. Γι' αυτό έχουμε ελεύθερη βούληση. Μα θα υπήρχε ελεύθερη βούληση αν δεν συνέβαιναν όλα αυτά. Αν μάλλον δεν μπορούσαν να συμβούν όλα αυτά. Πες μου. Να ρωτήσω κάτι άσχετο. Βεβαίως. Επειδή μίλησες για εξελιγμένες ψυχές και με ενδιαφέρει γιατί πήρα μια σοβαρή απάντηση πάνω σε αυτό το. Εγώ εχθές έμαθα ότι είμαι παλιά ψυχή. Και είπατε ο παλιός είναι αλλιώς. Ο νέος είναι. Ναι, είναι πολύ ενδιαφέρον αυτό που είπες. Απλά την άποψή σου λίγο για αυτούς που παίρνουν ναρκωτικά τους τελειωμένους, να το πω έτσι. Ψυχές. Τι
Τι ψυχές. Επειδή είπες το προηγούμενο. Εγώ θα σου πω ένα. Δεν θυμάμαι που το έχω διαβάσει. Πήγε ένας να βρει μια τέτοια εξελιγμένη ψυχή σε ένα χωριό. Και όταν ρώτησε πού είναι, ας πούμε, ο Μίτσος, του πάνε εκεί. Λέει είναι έξω από τον μπαρ. Πήρανε λιώμα ο Μίτσος. Και λέει καλά, παιδιά, αυτός είναι εξελιγμένη ψυχή. Λέει όχι, απλά τώρα περνάει το κομμάτι εκείνο να δει πώς είναι και πώς νιώθουν όλοι αυτοί που ζουν έτσι. Λοιπόν, όταν το σώμα γελάει, εσύ που ξέρεις, όταν το σώμα πονάει, η ψυχή γελάει. Το έχεις ακούσει αυτό. Το έχεις ακούσει. Γιατί το σώμα είναι φθαρτό. Εδώ λοιπόν, ό,τι και να κάνω στο σώμα μου, την ψυχή μου δεν μπορώ να την πειράξω. Άρα έχει να κάνει με μαθήματα ή με πράγματα που θέλω να βιώσω και να μάθω εδώ. Μεταβατικά δηλαδή πάνω. Ορίστε. Μετάβαση σου κάνουν όλα. Ναι. Τώρα, αυτό που εγώ θέλω να βιώσω εδώ, το άσχημο, μπορεί στην πραγματικότητα να θέλω να το βιώσω. Τι, για να γίνω μετά φως. Γιατί πώς θα γίνεις εσύ καλός άμα δεν ξέρεις εσύ βιωματικά τι είναι ο κακός. Έχετε ακούσει ότι, συγγνώμη για τις γυναίκες, ότι οι κυρίες γίνονται οι πουτάνες. Γιατί έχει γίνει πουτάνα, ξέρει πως είναι πουτάνα. Και λέει τώρα θα είμαι κυρία. Και είναι κυρία, πραγματική κυρία. Ενώ μια κυρία έτσι είναι και λίγο. Οκ. Επιλέγω λοιπόν, αυτό πάει όμως σε άλλες σφαίρες. Μην τα μπλέξουμε τώρα εδώ, δεν έχει νόημα. Εδώ δουλεύουμε NLP, το οποίο από μόνο του δεν κάνει τίποτα. Θέλει μέσα και λίγο αυτογνωσία. Δηλαδή πήρα τα εργαλεία, μου έδωσε ένα πιστόλι που μπορώ να σκοτώσω ό,τι θέλω. Μπορώ να πάω και σκοτώσω τον άλλον. Εκεί χρειάζεται η αυτογνωσία. Ότι αυτό που κάνω στον άλλον τελικά το κάνω στον εαυτό μου. Όλοι έχετε δει από τα έργα. Εγώ παίρνω τα έργα σαν παράδειγμα. Γιατί κακοποιούς δεν ξέρω, ξέρετε, δεν ξέρετε, εγώ δεν ξέρω πολλούς. Τι τέλος έχει ένας κακοποιός. Να σφαίρα στο κεφάλι ρε παιδιά, τι άλλο θα έχει. Όπου και να πάει. Έτσι δεν είναι. Ύστερα έχουν γίνει έρευνες στις ψηλές κλίμακες της ιεραρχίας πεθαίνουν συνήθως από βαθιά γυρατιά. Πρέπει να είναι κανένας έτσι για να φύγει από ατύχημα. Γιατί όπως μέσα, έτσι και έξω. Αυτό δεν ήταν το πρώτο που είπα. Όπως μέσα, έτσι και έξω. Αυτή τη στιγμή εδώ τι κάνουμε με το μέσα μας. Καθαρίζουμε όλα τα αρνητικά πρότυπα που ουσιαστικά τι κάνουν. Μειώνουν την εικόνα μου. Όλα αυτά. Τα δεν μπορώ, δεν είμαι άξιος, δεν αξίζω, δεν με αγαπάνε. Βλέπετε πως κατεβαίνει. Και είμαι εγώ ένα πραγματάκι τόσο μέσα μου. Είμαι 2 μέτρα άντρας και μέσα μου ο εαυτός μου είναι τόσος. Και απορώ γιατί δεν πάω μπροστά. Πού πας ρε κακομοίρη. Αλλάζω λοιπόν αυτά όλα. Φέρνω όλες αυτές τις θετικές ενέργειες, τις δηλώσεις, το πώς θα βιώνω τα συναισθήματα μέσα μου, στη ζωή μου, αυτομάτως γίνομαι ένας άλλος άνθρωπος. Άλλος άνθρωπος γίνομαι. Αυτό σημαίνει ελεύθερη βούληση. Μπορώ να επιλέξω ποιος άνθρωπος θέλω να είμαι. Όταν λοιπόν εσύ πάρεις τη γνώση των εργαλείων όλων αυτών και έχεις και την αυτογνωσία ότι όλα αυτά τα έχεις για να κάνεις τη ζωή σου φωτεινή, τη δικιά σου, και όχι για να κάνεις μαύρη τη ζωή των άλλων, γιατί αν το κάνεις αυτό θα βρεθεί ένας άλλος πιο πονηρός από σένα και θα σου κάνει μαύρη τη δικιά σου. Στο δικό μου επίπεδο, εγώ να σας πω, το έχω πει πολλές φορές και γελάω, πάω με το αυτοκίνητο και έρχεται και με κλείνει ένας και δεν με αφήνει. Σπάνια, αλλά που τυχαίνει. Με κλείνει. Δεν περνάνε ρε παιδιά, όχι λεπτό, 2 λεπτά και ένας άλλος θα το κλείσει αυτόν. Και περνάω και του κάνω και έτσι, να το ευχαριστήσω, βέβαια. Δηλαδή το κάνω όχι από ότι ναι ρε μαλάκα, κοίτα πως είναι η ζωή, ό,τι δίνεις παίρνεις. Όλες οι θρησκείες τι έχουν πει, μάγερα έδωσες, μάγερα θα πάρεις. Δεν σου λέγανε θα δώσεις μαγεία και θα πάρεις σουβλάκι, σε καμία θρησκεία. Είτε δίνοντας το θετικό σου λέει θα πάρεις θετικό, είτε το αρνητικό.